Κύριε Υπουργέ, σεβασμιότατη, εξοχότατη, κύριε Πρέσβη, Excellencies, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί συνέδροι, αγαπητοί φίλοι, σας ευχαριστώ θερμά για την παρουσία σας. Το σημερινό και αυριανό τέταρτο Διεθνές Συνέδριο Θρησκευτικής Διπλωματίας διεξάγεται σε μία ακόμα δύσκολη συγκυρία για τη Μέση Ανατολή και για ολόκληρο τον κόσμο. Οι γεωπολιτικοί ανταγωνισμοί είναι έντονοι και πολυδέδαλοι και εμπλέκουν όλους μας. Ως Ινστιτούτο Εξωτερικών Υποθέσεων και ακριβώς επειδή είμαστε ανεξάρτητοι, επιλέγουμε να εντρυφούμε σε θέματα δύσκολα, ενίοτε αμφιλεγόμενα. Έτσι και αυτή τη φορά. Οι ομιλητές που θα ακολουθήσουν θα δώσουν τη γνώση τους για την περιοχή, για το εντός ή εκτός εισαγωγικών μεγάλο παιχνίδι που διαδραματίζεται, αλλά κυρίως για τον ρόλο της Ορθοδοξίας ως παράγοντα ειρήνης και προόδου. Σταματώ όμως εδώ. Σας ευχαριστώ και πάλι για την παρουσία και την συμμετοχή σας και παρακαλώ για την προσοχή σας, καθώς θα αναγνώσω την επιστολή βαρύνουσας σημασίας και με πολλαπλά μηνύματα της αυτού Θεοτάτης Παναγιότητας του Οικουμενικού Πατριάρχη Κωνσταντινουπόλεως κυρίου Βαρθολομαίου. Η ιδιαιτερότητα της παρουσίας της Εκκλησίας εν το κόσμο απορρέει εκ του ουκ εκ του κόσμου χαρακτήρος της. Φέρει δε πάντοτε το αποτύπωμα της ιστορικής στιγμής, χωρίς να υποτάσσεται εις αυτήν και εις τα σημεία των καιρών. Εν τη ενία ταύτη, οι δύο κίνδυνοι δια την Εκκλησίαν και την εγκόσμιον μαρτυρίαν της είναι αφενός η ταύτιση με τον κόσμο, η μετατροπή δηλωνότη του εν το κόσμο εις εκ του κόσμου. Αφετέρου δε, ο αυτοεγκλισμός εις μίαν κλειστήν εκκλησιαστικότητα με ταυτόχρονη απόρριψη του πολιτισμού. Η μαρτυρία της Εκκλησίας είναι πνευματική. Είναι η ισχύς της Ορθοδόξου παραδόσεως, η οποία αποτελεί ανεξάντλητον πηγήν ζωτικών αληθιών δια τον άνθρωπο και τον κόσμο, δια την σχέση μας με τον Θεό, με τον εαυτόν μας, με τον συνάνθρωπο και την κτήση. Πώς διεκήρυξε η Αγία και Μεγάλη Σύνοδος της Ορθοδόξου Εκκλησίας, Κρήτη 2016, η απάντηση εις τα σοβαρά υπαρξιακά και ηθικά προβλήματα του ανθρώπου και εις το αιώνιον και του κόσμου δεν είναι δυνατόν να δοθεί χωρίς μια πνευματική προσέγγιση. Εγκύκλειος, παράγραφος 11. Επνευματικοί αυτές αξίες έχουν παγκόσμιον εμβέλειαν. Η δε πιστότηση αυτάς αποτελεί πηγήν ανικτοσύνης και αλληλοσεβασμού, έναυσμα και όθησιν διασυνεργασίαν δια την ειρήνη και το κοινών καλών. Τα 4 πατριαρχία της Ανατολής είναι φύλακες αυτών των αξιών και των παραδόσεων, οι οποίοι καρποφόρησαν πλουσίως εις την συνύπαρξη με τους λοιπούς χριστιανούς και παραδόσεις της περιοχής. Είναι βεβαίως γεγονός ότι η συμβίωση αυτή δεν υπήρξε εύκολος, ιδίως κατά την έκρηξη του εθνικισμού το δεύτερο ήμιση του Δεκεμβρίου 2001, μετά τα τρομοκρατικά επιθέσεις της 11ης Σεπτεμβρίου 2001, απορρίπτεται ο ισχυρισμός ότι η θρησκεία συμβάλλει σε μια αναπόφευκτη σύγκρουση πολιτισμών και επιβεβαιώνεται ο επικοδομητικός της εις των διαπολιτισμικών διάλογων. Ένας εκ των σημαντικότερων ρόλων της θρησκείας είναι να φέρει την ειρήνη του Θεού στον κόσμο σε τοπική και σε παγκόσμια προοπτική, η οποία έχει άμεση και αχώριστη σχέση με τη δικαιοσύνη. Η γνησία θρησκευτική πίστης όχι μόνο δεν καταργεί τα ανθρωπιστικά αξίας, αλλά τις εμπλουτίζει, τα εμβαθύνει
και τας διευρύνει. Δυστυχώς, η σημασία του θρησκευτικού φαινομένου στην εργαλειοποίησή του από πολιτικούς παράγοντας. Ο Ορθόδοξος κόσμος έχει οδυνηράς εμπειρίας από την είσοδο της πολιτικής εις το θρησκευτικών πεδίων. Και εις τας ημέρας μας, τα Ορθόδοξα Πατριαρχία της Μέσης Ανατολής ευρίσκονται εις το κέντρο γεωπολιτικών υπολογισμών. Ο γεωγραφικός αυτός χώρος, εκτεθειμένος ήδη από τα τέλη του 18ου αιώνα εξωτερικάς πιέσεις, έχει βιώσει επαλλήλους φάσεις αποσταθεροποιήσεως. Όλε μεγάλε δυνάμεις προσεπάθησαν να τον θέσουν υπό τον έλεγχόν των δια της μεταφοράς των συγκρούσεών των εις τα εδάφη του. Οι εγχώριοι λαοί συχνά παρεσύρθησαν και ενεπλάκησαν εις ξένας διενέξεις. Επηρεάστησαν από εισαγωμένας ιδεολογίας ή ανέπτυξαν θρησκευτικών φανατισμών, με αποτέλεσμα πληθυσμοί οι οποίοι επί μακρούς αιώνας συνυπήρχον να στραφούν ο εις εναντίον του άλλου. Μέγα τμήμα των χριστιανών κατοίκων της Μέσης Ανατολής, με διηνεκή παρουσία, είναι αγκάστη να μεταναστεύσει. Η ανθρωπογεωγραφία του χώρου έχει πλέον μετασχηματιστεί και μια πολιτισμική κληρονομία, εις τον πυρήνα της οποίας ευρίσκεται η ορθόδοξος αυτοσυνειδησία και παράδοσης, διατρέχει άμεσων κίνδυνων. Ποιο είναι το καθήκον της παγκοσμίου ορθοδοξίας εντός αυτού του γεωπολιτικού πλαισίου, μετά την προσπάθεια εισπηδήσεως της Ρωσικής Εκκλησίας εις την Αφρική και την εισβολή στην Ουκρανία, γεγονότα εξόχως διχαστικά δια τον ορθόδοξο κόσμο και επικίνδυνα δια την παγκόσμια ειρήνη, πώς θα δυνηθεί να διαδραματίσει θετικών ρόλων εις τα δρόμενα εις τη Μέση Ανατολή και να συνεισφέρει στον αγώνα δια την καταλλαγή, να αναδείξει την ειδική της οπτική και την θέση της παραδόσεως και των αξιών της εις το διεθνή στίβο και ευρύτερον να συμβάλλει εις την προβολή της σημασίας του θρησκευτικού και του πνευματικού παράγοντος εις το παρόν και το μέλλον του κόσμου μας. Είναι βέβαιο ότι η ειρήνη και η συνεργασία δεν θα επιτευχθούν ούτε μείνετε πιστοί στην γη, δεν είναι δυνατόν να πραγματοποιηθεί, ανοίγουν εισαγωγικά, με κλειστών των ουρανών, κλείνουν τα εισαγωγικά, άνευ της συνδρομής των μεγάλων πνευματικών δυνάμεων εις τας οποίες ανήκουν εθρησκείε. Αυτέ δύνανται να συμβάλλουν στην διαμόρφωση μιας νέας γεωπολιτικής, η οποία δεν θα υποτάσσεται εις τας επεκτατικάς επιδιώξεις των λαών και των κρατών, αλλά θα διακονεί των πολιτισμών της αλληλεγγύης. Ενώπιον της σοβούσης πολυδιαστάτου κρίσεως, καλούμεθα να κτίσομεν γέφυρες, να προωθήσομεν των διορθόδοξων, των διαχριστιανικών, των διαθρησκιακών και των διαπολιτισμικών διάλογων και τη συνεργασία, την επικοινωνία και την αμοιβαία εμπιστοσύνη. Το μέλλον μας, η πορεία προς αυτού, είναι πορεία αλληλεγγύης. Η Εκκλησία οφείλει να συμβάλλει στην προώθηση μιας νέας ολιστικής κατανόησης της προόδου. Η θεωρία περί του τέλους της ιστορίας του Φράνσις Φουκουγιάμα και της επικρατήσεως παγκοσμίως της οικονομίας της αγοράς ή, όπως απεδείχθη εν τέλει, του οικονομισμού της παγκοσμιοποιήσεως ως μόνης λύσεως, δεν επιβεβαιώθη από τας εξέλιξεις. Εθρησκείε καλούνται σήμερα δια του διαλόγου, της αλληλοπροσεγγίσεως και της συνεργασίας να αποδείξουν ότι και οι άποψεις του Σάμιουελ Χάντιγκτον περί της συγκρούσεως των πολιτισμών, τον πυρήνα των οποίων συγκροτούν οι θρησκευτικές παραδόσεις και ταυτότητες, δεν ευσταθεί. Το όραμά μας είναι εθρησκείες να λειτουργούν ως κατεξοχήν παράγοντες ειρήνης, συγκλήσεως και συνοχής. Αυτό και μόνον ανταποκρίνεται εις την ουσίαν των. Αυτό θα είναι και η καθοριστική συμβολή των εις την γεωπολιτική ή μάλλον εις την πολιτική με ανθρώπινων πρόσωπων, με κεντρικών στόχων την ειρήνη, την δικαιοσύνη και την προστασία του οίκου του ανθρώπου, του φυσικού περιβάλλοντος. Εν το πνεύματι τούτο, ευχόμενη επιτυχή διεξαγωγή του συνεδρίου σας, επικαλούμεθα επί πάντα στους συμμετέχοντας τη χάριν και το έλεος του Θεού, της σοφίας και της αγάπης. Ο Κωνσταντινούπολεος, διάπειρος προς Θεόν ευχέτης. Σας ευχαριστώ
Κύριε Υπουργέ, παρακαλώ να έρθετε στο βήμα ως εκπρόσωπος του Πρωθυπουργού και βεβαίως και του Υπουργείου Εξωτερικών. Ευχαριστώ πολύ. Σεβασμιότατη, εξοχότατε κύριε Πρέσβη, κύριε εκπρόσωπε του πρίτανη του Εθνικού Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, αξιότιμοι διοργανωτές, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι σύνεδροι, με ιδιαίτερη χαρά συμμετέχω σήμερα εκπροσωπώντας τον Πρωθυπουργό κύριο Κυριάκο Μητσοτάκη στο 4ο Συνέδριο Θρησκευτικής Διπλωματίας που διοργανώνει το Ινστιτούτο Εξωτερικών Υποθέσεων και το Εργαστήριο Εκκλησία και Πολιτισμός Θεολογικής Σχολής του ΕΚΠΑ. Για την Ελλάδα αποτελεί κατεξοχήν προτεραιότητα η προάσπιση και η ανάδειξη των οικουμενικών μεγεθών του ελληνισμού και της Ορθοδοξίας στο σύγχρονο παγκόσμιο γίγνεσθε. Γιατί τα μεγέθη της Ορθοδοξίας, της ελληνικής γλώσσας και του πολιτισμού αποτελούν σημεία αναφοράς για τη χώρα μας και τον ελληνισμό παντού στον κόσμο. Στην προσπάθεια διατήρησης και καλλιέργειας αυτών των σημείων αναφοράς, η συνεισφορά των πρεσβυγενών πατριαρχείων της Μέσης Ανατολής είναι ανεκτήμητη. Παράλληλα, η χώρα μας στοχεύει στην ενίσχυση του γεωστρατηγικού της ρόλου ως πυλώνας ειρήνης, σταθερότητας και ασφάλειας στην ευρύτερη περιοχή, ενός ρόλου που περνάει και μέσα από την ομαλή συνύπαρξη των πατριαρχείων στις χώρες όπου εδρεύουν και όπου δραστηριοποιούνται. Σε μια σύγχρονη διαλεκτική, η θεματική του σημερινού συνεδρίου είναι προφανώς ανεξάντλητη, αλλά είναι και ιδιαιτέρως πολύπλοκη, λαμβανομένων υπόψη των επιδιώξεων κάθε χώρας, της ποικιλομορφίας πολιτιστικού ή θρησκευτικού υπόβαθρου καθεμιάς από αυτές, των πλειώνων αντιλήψεων περί θρησκευτικής ισχύως, αλλά και των διαφοροποίησεων που δυνητικά υφίστανται στη σχέση ανάμεσα στην κρατούσα θρησκεία και την κρατική λειτουργία. Για τα ελληνικά δεδομένα, η αδιάκοπη παρουσία και δράση των πρεσβυγενών πατριαρχείων της Μέσης Ανατολής, σε συνδυασμό με τους ιδιαίτερους δεσμούς τους με τον ελληνικό πολιτισμό, αποτελούν αψευδή μαρτυρία για τη μεγάλη ελληνική παράδοση και την ελληνική ταυτότητά τους. Τα αρχαιότατα αυτά ιερά καθιδρύματα αποτελούν μια ανεκτήμητη παρακαταθήκη του χριστιανικού κόσμου. Ο ελληνοορθόδοξος πολιτισμός στη Μέση Ανατολή λειτουργεί άλλωστε και ως βασικό ενοποιητικό στοιχείο. Και σε αυτό το πλαίσιο η ελληνική πολιτεία, κατά παράδοση, στηρίζει το εκκλησιαστικό περιβάλλον της Αλεξάνδρειας, της Αντιοχίας και των Ιεροσολύμων, αναγνωρίζοντας την υψηλή αποστολή τους και το πολυεπίπεδο έργο που έχουν διαχρονικά σε όλα τα επίπεδα, πολιτιστικό, πνευματικό, εκπαιδευτικό, κοινωνικό, ανθρωπιστικό. Η συνέχιση και ενίσχυση της δραστηριοποίησης στις περιοχές αρμοδιότητας των πατριαρχείων αποκτά βεβαίως ιδιαίτερη βαρύτητα κατά την τρέχουσα δραματική για τους χριστιανικούς πληθυσμούς της Μέσης Ανατολής συγκυρία. Τα ευεργετικά αποτελέσματα της δράσης τους είναι ορατά σε πολλαπλά επίπεδα. Είναι χαρακτηριστικό ότι η ακτινοβολία των τριών παλέφατων πατριαρχείων εκτείνεται στο σύνολο σχεδόν του αραβικού κόσμου, της Βόρειας Αφρικής και της υποσαχαρικής Αφρικής. Εντός του γεωγραφικού και πολιτικού αυτού χώρου, η Ελλάδα κατά παράδοση χαίρει ιστορικού κύρους μεταξύ των τοπικών πληθυσμών, πλεονέκτημα υποβοηθούμενο από την εκεί ισχυρή ελληνοορθόδοξη παρουσία, τη συνεργασία με τα πατριαρχεία, αλλά και τις πρωτοβουλίες της ελληνικής πολιτείας. Οι δράσεις αυτές δεν αποτελούν καινούριες πρωτοβουλίες, αλλά ενισχύουν τις ήδη καθιερωμένες συνεργασίες σε μια πορεία κοινών στόχων. Η αποτελεσματικότητά τους δε είναι ηχηρή σε τοπικό και οικουμενικό επίπεδο, λόγω της διαχρονικής και μακραίωνης παρουσίας των εκκλησιών μας. Το εκτεταμένο έργο των πατριαρχείων, πνευματικό, ποιμαντικό, ιεραποστολικό, φιλανθρωπικό, είναι αναμφίβολα άξιο θαυμασμού, εάν ληφθούν υπόψη οι αντίξωες συνθήκες κάτω από τις οποίες καλούνται να εκπληρώσουν το ρόλο τους. Στην Αφρικανική Ήπειρο, οι Μητροπόλεις του Αλεξανδρινού Πατριαρχείου προωθούν τη διάδοση της ελληνοορθόδοξης παιδείας και πολιτισμού υπό την αιγίδα της Εκκλησίας, διοργανώνοντας επιμορφωτικά και εκπαιδευτικά προγράμματα στους τοπικούς πληθυσμούς. Αυτό άλλωστε είναι γνωστό ότι λαμβάνει η χώρα και στις χώρες της Κεντρικής και Δυτικής Ευρώπης, όπου επίσης η μετάδοση της ελληνικής γλώσσας σε συνδυασμό με τη διδασκαλία
της Ελληνοορθόδοξης Θεολογικής Γραμματείας αποτελούν σημαντικές πρωτοβουλίες που διαχρονικά λαμβάνονται. Οι Ορθόδοξες Μητροπόλεις παρουσιάζουν αξιοσημείωτο πολιτιστικό και ανθρωπιστικό έργο σε συνεργασία με τοπικούς φορείς, ενώ διαδραματίζουν κέριο ρόλο στο πλαίσιο του διορθόδοξου ή διαχριστιανικού οικουμενικού διαλόγου. Το έργο δε αυτό, όπως προανεφέρθη, στο σύνολό του την χάνει ευρείας αποδοχής και από τις επιτόπιες κοινωνίες, αλλά και από το ευρύτερο περιβάλλον. Θα ήθελα, κυρίες και κύριοι, να συνοψίσω λέγοντας ότι η Ελλάδα έχει μακραίωνη συνεργασία και βρίσκεται σε διαλεκτική σχέση με την υφήλιο ελληνοορθόδοξες εκκλησίες για τη διατήρηση των στοιχείων της πίστης, της γλώσσας και του πολιτισμού που ορίζουν την ελληνικότητα παγκοσμίως. Οι σχέσεις της με τις χώρες της περιοχής και ο σταθεροποιητικός γεωστρατηγικός ρόλος της ενδυναμώνονται από την πολυδιάστατη δράση των φορέων της Ορθοδοξίας παγκοσμίως. Με τις σκέψεις αυτές θα ήθελα να σας ευχαριστήσω, να ευχηθώ καλή επιτυχία στο συνέδριό σας και εύχομαι να συνεχιστούν ανάλογες πρωτοβουλίες στο μέλλον. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ, κύριε Υπουργέ. Ευχαριστούμε και τον Πρωθυπουργό, βεβαίως, που μας τιμά. Θα ήθελα να καλέσω στο βήμα τον Θεοφιλέστατο Θεσπιόν Παύλου ως εκπρόσωπο του Μακαριωτάτου Αρχιεπισκόπου Αθηνών και Πάσης Ελλάδος Ιερονύμου του Δευτέρου. Χαιρετισμούς του Μακαριωτάτου Αρχιεπισκόπου Αθηνών και Πάσης Ελλάδος, κυρίου Ιερονύμου, για το 4ο Διεθνές Συνέδριο Θρησκευτικής Διπλωματίας. Χαιρετίζω την έναρξη των εργασιών του 4ου Διεθνούς Συνεδρίου Θρησκευτικής Διπλωματίας, το οποίο το θέμα είναι η γεωπολιτική των Ορθόδοξων Πατριαρχείων της Μέσης Ανατολής, Αλεξάνδρεια, Αντιόχεια, Ιεροσόλυμα, και συνδιοργανώνεται από το Ινστιτούτο Εξωτερικών Υποθέσεων και το Εργαστήριο Εκκλησία και Πολιτισμός της Θεολογικής Σχολής του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών. Το τέλος της ιστορίας και η συνακόλουθη αισιοδοξία για μόνιμη ειρήνη που συνόδευσε αυτή την πρόβλεψη εδώ και 3 δεκαετίες με τη λήξη του ψυχρού πολέμου δεν ήλθε. Η ιδέα της σύγκρουσης των πολιτισμών δείχνει δυστυχώς να ερμηνεύει καλύτερα κάποιες αναταράξεις της παγκοσμιοποιημένης κατά τα άλλα ανθρωπότητος. Δυστυχώς, οι ανησυχίες είναι μεγάλες. Μέσα σε αυτό το περιβάλλον οι θρησκείες καλούνται να υπηρετήσουν την ειρήνη και τη συνεργασία των κοινωνιών και των κρατών. Τα Ορθόδοξα Πατριαρχεία της Μέσης Ανατολής βρίσκονται στην καρδιά πολλών γεωπολιτικών προβλημάτων. Η ανθρωπιστική κρίση στην περιοχή, ειδικότερα του Ισραήλ και της Παλαιστίνης, είναι ήδη μια πρόκληση για τις Ορθόδοξες Εκκλησίες. Το ίδιο ισχύει και για την γενικότερη μετανάστευση που παρατηρείται, που πολλές φορές φέρει θρησκευτικό πρόσημο. Θέλουμε λοιπόν η παρουσία των Ορθοδόξων να οικοδομεί ευεργεσίες για τους λαούς, κάτι που θα αποτελεί και το καλύτερο κήρυγμα του Ευαγγελίου στον κόσμο. Ένα κήρυγμα αληθείας και αγάπης. Συγχαίρω τους διοργανωτές και εύχομαι ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός να ευλογήσει πλουσίως τις εργασίες του συνεδρίου. Με τευχών διαπήρων, ο Αρχιεπίσκοπος Αθηνών και Πάσης Ελλάδος, Ιερώνυμος ο Δεύτερος. Ευχαριστούμε. Να μεταφέρετε και στον Αρχιεπίσκοπο, στο Μακαριώτατο, παρακαλώ, την αγάπη μας και το σεβασμό μας. Και last but not least, καλώ τον καθηγητή κύριο Καινούριο, μέλος του Συμβουλίου Διοίκησης του ΕΚΠΑ, εκ μέρους του πρίτανη του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, του κυρίου Σιάσου. Κύριε Υπουργέ, σεβασμιότατη, εξοχότατη κύριε Πρέσβη, εκ μέρους του πρίτανη και του Συμβουλίου Διοίκησης του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, ευχαριστώ θερμά για την πρόσκλησή σας να απευθύνω χαιρετισμό στο Διεθνές Συνέδριο Θρησκευτικής Διπλωματίας με θέμα «Η γεωπολιτική των Ορθόδοξων Πατριαρχείων της Μέσης Ανατολής, Αλεξάνδρεια, Αντιόχεια, Ιεροσόλυμα», που διοργανώνεται από το Ινστιτούτο Εξωτερικών Υποθέσεων σε συνεργασία με το Εργαστήριο Εκκλησία και Πολιτισμός της Θεολογικής Σχολής του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών.
Τα Ορθόδοξα Πατριαρχία της Μέσης Ανατολής, με πυρηνικό στοιχείο την πνευματική και συμβολική τους διάσταση, αποτελούν τα προκεχωρημένα φυλάκια της Ορθοδοξίας σε μια ιδιαίτερα γεωπολιτική περιοχή. Στη διάρκεια της μακραίωνης παρουσίας τους υπήρξαν, εκτός από θεματοφύλακες της Ορθοδοξίας, και σημαντικοί μάρτυρες της ιστορίας σε περιόδους ειρήνης, αλλά και σε περιόδους ταραχών και πολεμικών συγκρούσεων. Το παρόν συνέδριο έρχεται να αναδείξει την διεθνή ακτινοβολία των Ορθόδοξων Πατριαρχείων στη Μέση Ανατολή σε μια εποχή έντονων περιφερειακών εντάσεων. Η υψηλή εκπροσώπηση εκ μέρους των εισηγητών έρχεται να τονίσει την αξία της Ορθόδοξης Εκκλησίας στην διεθνή κοινότητα ως παράγοντας οικοδόμησης της ειρήνης μέσα από τον διαχριστιανικό και διαθρησκευτικό διάλογο και μέσα από πλήθος πρωτοβουλειών και συνεργασιών με διεθνείς οργανισμούς. Η Ορθοδοξία στη Μέση Ανατολή βρίσκεται αντιμέτωπη με ποικίλες προκλήσεις και με άξονα την παράδοση της Εκκλησίας στηρίζει την αξία της θρησκευτικής ελευθερίας, των ανθρώπινων δικαιωμάτων, της ανθρώπινης ζωής και της αξιοπρέπειας. Είναι πάντοτε παρούσα με την ανάληψη ανθρωπιστικών δράσεων για την ανακούφιση των μεταναστών και των προσφύγων και παράλληλα στηρίζει την παιδεία και τον πολιτισμό, μεταφέροντας το μήνυμα της αγάπης αυτούσιο και καθαρό προς κάθε κατεύθυνση. Είναι βέβαιο ότι η πολιτισμική και πνευματική ισχύς που εκπέμπουν τα Ορθόδοξα Πατριαρχία της Μέσης Ανατολής ως λίκνα της ανθρωπιάς, της ελπίδας και της ανάτασης προς το Θείο θα εξακολουθεί να εμπνέει και να στηρίζει τους Ορθόδοξους πληθυσμούς και να ενισχύει την πολιτική της ασφάλειας στο πλαίσιο των διεθνών σχέσεων με βάση τη μαρτυρία της Ορθοδοξίας. Κυρίες και κύριοι, εκ μέρους των Βρυτανικών Αρχών του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, θα ήθελα να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τον πρόεδρο της Διοικούσας Επιτροπής του Ινστιτούτου Εξωτερικών Υποθέσεων, κύριο Λουκά Κατσόνη, και τον Διευθυντή του Εργαστηρίου Εκκλησία και Πολιτισμός της Θεολογικής Σχολής του ΕΚΠΑ, Αρχιμανδρίτη Αρίσταρχο Βασίλειο Γκρέκα, για την αξιέπαινη αυτή προσπάθεια που διενεργούν, καθώς και όλους τους εκλεκτούς προσκεκλημένους που παρίστανται και συμμετέχουν. Η ακαδημαϊκή κοινότητα του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών δείχνει διαχρονικά ενδιαφέρον για την περιοχή της Μέσης Ανατολής σε επιστημονικό επίπεδο, συμβάλλει με τις δράσεις της για την έρευνα και την προβολή των εκκλησιαστικών θεμάτων και σε θέματα που αφορούν τη θεολογία, την ιστορία, τον πολιτισμό και τον αρθοπισμό και είναι ανοιχτή σε περαιτέρω συνεργασίες, καταθέτοντας τη διαβεβαίωση ότι το Εθνικό και Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών θα είναι δίπλα σας με κάθε δυνατό μέσο για την διευκόλυνση και περαιτέρω ανάπτυξη του έργου σας. Εύχομαι ολόψυχα καλή επιτυχία στις εργασίες του συνεδρίου. Σας ευχαριστώ θερμά και τώρα περνάμε στις κυρίως εργασίες του συνεδρίου, ξεκινώντας από την ομιλία δύο keynote speaker, δύο κεντρικών ομιλητών, αυτού εξοχότητας του πρέσβη των Ηνωμένων Πολιτειών στην Ελλάδα, κ. Γεωργίου Τσούνη, και της κυρίας Μέρσερ, αμέσως μετά, που είναι αναπληρώτρια διευθύντρια του Γραφείου Διεθνούς Θρησκευτικής Ελευθερίας του Υπουργείου Εξωτερικών των Ηνωμένων Πολιτειών. If you wish, we can be in the panel, or you can use the podium as you like. Okay, thank you. Δε φίλοι, ξέχασες τα ελληνικά σου. Κάθε Δευτέρα μέχρι Παρασκευή πήγα στο σχολείο. Σάββατο ελληνικό σχολείο, Κυριακή εκκλησία. Και ήμουν παπαδάκι μέχρι 18 χρονών. Και δεν ήθελα να σηκωθώ να πάω στο ελληνικό σχολείο το Σάββατο ή στην εκκλησία την Κυριακή. Σημειώτετε, με συγχωρείς. Και η μάνα μου είπε, μια μέρα παιδάκι μου θα με ευχαριστήσεις γιατί ξέρεις μια δεύτερη γλώσσα και πήγες στην εκκλησία κάθε Κυριακή. Θα με ευχαριστήσεις μια μέρα. Και σήμερα ευχαριστώ τη μάνα μου. Θα τη τηλεφωνήσω λίγο αργότερα.
Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Από τη βάθεια την καρδιά μου, σε ευχαριστώ. The right to practice our faiths peacefully and openly is a core tenet of American and Greek democracy. Democracy and the right of self-determination is yet one of the many things that we owe a debt of gratitude to ancient Greece. Freedom of conscience is a right from which so many other rights spring, inalienable rights that are promised to us. And it is our guardianship of this right which ensures that great countries such as ours will continue to be beacons of freedom. I am delighted to be here today with my colleagues from the Office of International Religious Freedom in Washington and to reaffirm our commitment to ensuring each person of any faith or belief can live a life of conscience with dignity and respect. We're also here to reaffirm our commitment to the preservation of historical memory, which includes preserving the memory of the Holocaust in Greece and the memories of those who perished. And those who continue to carry that trauma, let us not forget the horrors suffered by our Jewish brothers and sisters, nor let us forget that fascists made all Greeks suffer. Archbishop Dimaskinos, who was the Archbishop at the time of World War II, and who went to junior high school in my parents' village of Platanos, said in a letter to the Nazis, "In our national consciousness, all the children of Mother Greece are an inseparable unity. They are equal members of the national body, irrespective of religion. Our holy religion does not recognize superior or inferior qualities based on religion. As it is stated, there is neither Greek nor Jewish." Let us recommit to the great Archbishop's bravery and principled stand. Greece has made tremendous progress over the past year. Progress that has taken well too long to close an open wound. The planned Holocaust Museum in Thessaloniki and the memorial at Eleftheria Square will close that open wound. And it will serve as a reminder to all of us, never again. We cannot be nations and persons that sit idly by, that do not stand up and speak up for each other. Our honor demands that we speak up and stand up for each other when there is injustice anywhere. For many people around the world, freedom of religion remains elusive. As President Biden has said in recent years, hate has been given too much oxygen. The Ecumenical Patriarch has said that love is a language that the blind can see and the deaf can hear. Far too many worldwide are persecuted for freely practicing their faith. Repressive governments and extremists continue to reach across borders and target people of all faiths for their beliefs. As fundamental as freedom of religion is, a core principle, we shall not rest until it is something that is enjoyed by all of us. Everyone must be free to practice their religion and follow their consciousness without fear, whether they're gathering for worship, attending school, or just walking down the street wearing a symbol of their faith. As every day I wear my Father's cross, and I do so proudly. I do so without fear. But don't we owe that an obligation to all our brothers and sisters to be able to wear a symbol of their faith as freely
as I do. This is where religious diplomacy can make a major difference. We must work together, interfaith coalitions, engaging in interfaith dialogue in concert with governments and international organizations to ensure that everyone has a right to be who they are and be accepted by all. That's why I'm very grateful to the organizers here today for shining on light on this very important issue. It is in the most challenging times that our commitment to freedom matters most. We must work harder than ever to practice the values of democracy, inclusivity, philoxenia, and philotimo. These bind our great nations together to ensure that human dignity exists for all persons. The work of protecting religious freedoms is never finished. That's why Congress established the Office of International Religious Freedom at the Department of State in 1998. That is why we have published the International Religious Freedom Report every year since. That is why promoting religious freedom is a central pillar of our foreign policy. That is why conferences like this are so important. I too have a dream. I have a dream that we, in the near future, will not need to attend such conferences, that we will be able to say mission accomplished, that every person in the world is able to practice their religion freely. Sadly, this day does not exist today. So we gather as fierce and dedicated advocates for these fundamental rights for all. The work endures. The cause endures. It is a great honor for me to introduce from you, and she came to us today from Geneva, our good friend Mariah Mercer, the Deputy Ambassador at Large for Religious Freedom. I'm a little shorter than our previous speakers, so I appreciate your patience. Greetings, everyone, and thank you, Ambassador, for the very inspiring words, a great call to action, to thought, to conversation we need to have today. I am delighted to join you, and I'm looking forward to hearing from and learning from the wide range of experts and advocates who've been able to join this conversation. Thank you to the committee, including the Foreign Affairs Institute and the National and Cappadostrian University of Athens, as well as the government of Greece for inviting me to contribute. As mentioned, I am the Deputy Ambassador to the United States Office of International Religious Freedom. We're led by Ambassador Rashad Hussain, who sends his warm regards. And we lead our nation's efforts in religious diplomacy and promoting freedom of religion or belief around the world, along with our colleagues in the field. The United States began its experiment in democracy almost 250 years ago, which was modeled upon the principles born here in Athens 2,500 years ago. And then only 25 years ago, our office was launched by an act of the US Congress. That enshrined into US law that the protection of this right, regardless of where in the world individuals reside, is a US foreign policy priority. The moral imperative is clear, as the ambassador laid out, but our efforts to advance international religious freedom are also firmly rooted in this knowledge. Countries that effectively safeguard this and other human rights are more peaceful, stable, prosperous, and are more reliable partners of the United States than those who do not. Nations can never achieve their fullest potential when some are imprisoned, persecuted, or otherwise excluded from education, healthcare, jobs, other essentials on account of their innermost beliefs or how they choose to manifest those beliefs. Enabling more inclusive, equitable, and rights-respecting societies and institutions around the world is core to America's national security interests, as well as being the right thing to do. We also promote greater inclusion of civil society, including members of religious communities and organizations in U.S. diplomacy and policymaking. We can reach more people and make better decisions if we engage religious actors at all levels. If we fail to do so, we have learned that ignoring these viewpoints and excluding religious actors makes it harder to find effective solutions that resonate with society and will help us all do better.
As you all know, religious leaders are key in communities. They wield tremendous influence and many times are trusted voices, shaping opinions, and have access to networks of individuals with deep roots throughout society. We cannot ignore their impact. The work of standing up for the more than 220 million Orthodox Christians in the world who live in countries and regions beyond Greece has never been more important. There's much to discuss about the three regions that are the focus of this conference, the Patriarchates of Alexandria, Antioch, and Jerusalem. But I want to first emphasize that the daily experience of Christians there are connected to events taking place across the globe and entwined with conditions that Orthodox Christians face worldwide. 2 months ago, Secretary Blinken recognized a group of 9 Orthodox priests from Lithuania and Belarus with the 2023 International Religious Freedom Award. Their Moscow-aligned churches defrocked them when they defiantly condemned Russia's war against Ukraine. 2 of the priests were forced to leave Belarus. Together in Lithuania, the group of 9 started a new religious community that is under the authority of the Ecumenical Patriarchate. Just as the Kremlin denies Ukraine independence, the Russian Orthodox Church has opposed the autocephaly of the Orthodox Church of Ukraine since it was granted in 2019 by the Ecumenical Patriarch. The Russian Orthodox Church's Patriarch Kirill supports Russia's full-scale invasion of Ukraine. He calls it a fratricidal holy war against those he claims want to turn Ukrainians away from being part of the Holy United Rus. In other words, he seeks to cast Russia's war of aggression against Ukraine as a religious cause to bring about the end of autocephaly for the Orthodox Church of Ukraine. Ukraine's Institute for Religious Freedom reported that in the past 2 years of Russia's war of aggression against Ukraine, at least 630 religious structures, the majority of them belonging to Orthodox communities, have been damaged or destroyed, and more than 187 of those belong to the Ukrainian Orthodox Church, the very one Russia claims to be protecting. I would like to take a moment to recognize the government of Greece for their unequivocal support for the sovereignty of Ukraine and for providing safe harbor for Ukrainian refugees fleeing the war. We share in Greece's collective grief over the death of Greek citizens in diaspora in Mariupol and elsewhere in Ukraine. We'd also like to acknowledge Greece's contributions as members of the International Religious Freedom or Belief Alliance, a network of like-minded countries committed to advancing this right around the world. Last year, Greece joined an alliance statement focused on protecting the rights of Christians, which called for renewed efforts to ensure in all countries Christians can live without fear of harm or reprisal, including through protection of churches and places of worship, and for governments to ensure that individuals identifying as Christian are able to publicly identify and worship freely. The Alliance continues to speak on this right and speak out for ending persecution against any individual for living their life according to their conscience or faith. Members like Greece are also taking important steps for other long persecuted communities, as the ambassador mentioned. I want to applaud the progress made last year toward the Holocaust Museum in Thessaloniki. This is crucial and important work. Let me turn to the Patriarchates of Antioch, Alexandria, and Jerusalem. They have been home to vibrant and diverse Christian communities since the very beginnings of the faith. Christians have made countless vital contributions to the region's rich tapestry of culture and tradition. Yet today, Christians face almost existential challenges and deepening concern. In Syria, Christians and many others have been caught in a brutal war since 2011. The Assad regime's war crimes, crimes against humanity, and other atrocities against the people of Syria also brought the rise of armed groups like ISIS and Hayat Tahrir al-Sham. They have specifically targeted members of the Christian community, destroyed ancient churches, seized church property, forced conversions, and driven mass displacement. Many Christians have fled the country, while those who remain face discrimination, marginalization, violence. ISIS committed genocide against Christians and other religious minorities in both Syria and Iraq in 2014. Churches destroyed, people killed, tortured by the thousands, heinous atrocities, uprooting ancient communities from their ancestral homelands. But the situation for Christians there has been precarious long before ISIS attacked, with long-standing conditions of discrimination, conflict, and impunity for crimes committed against them.
Today, despite the subsequent return of many of those who were internally displaced after the defeat of ISIS, there are now Iranian-backed militias, ISIS remnants, and widespread societal challenges that threaten their continued existence in Iraq and Syria. These past 5 months have been particularly hard for Orthodox and Christians in the Middle East. Since the Hamas terrorist attacks on Israel on October 7th, we have seen a marked increase in the levels of fear, anger, frustration, and even despair. In the course of the ongoing conflict, ancient churches in Gaza, the West Bank, and Lebanon have been destroyed, and that conflict has displaced entire Christian communities along with their Muslim neighbors. For example, the damage to the Greek Orthodox Church of St. Porphyrius, the oldest church in Gaza, represents a devastating loss to Palestinian Christian community there, of whom approximately 1,000 now remain. This loss underscores the necessity of protecting the sanctity of all such places of worship for Christians, Jews, Muslims, and all religious communities. But as you all know far too well, the Israel-Hamas conflict is not the only major crisis that has created challenges for religious communities and their freedoms. As I mentioned before, Russia's malign designs are not limited to Ukraine and its neighbors. In Africa, the Kremlin-aligned Russian Orthodox Church has established exarchates and has used bribery and corruption and coercion to encourage priests there to align with them. Kenyan newspapers report church leaders are receiving payments from the Russian Orthodox Church in exchange for allowing Russian priests to conduct services. More than 90 Kenyan priests have joined the Russian Orthodox Church in recent years, lured by promises of higher salaries, financial benefits, and scholarships for their children to study abroad. Let me reiterate that we respect the right of all individuals to change their religious affiliation, either individually or in concert with others. But we are concerned that the Kremlin is creating inroads for a malign influence that will destabilize countries and democracies and ultimately cause additional threats to freedoms there. Russia offers a worrisome model of control over religion and religious institutions. I've painted a very challenging picture of the state of religious freedom in the world today, but I have hope. And my hope comes from gatherings such as these, manifestations of tireless efforts and advocacy of civil society. Your work is what will change the world. Your work helps others cast off the yoke of oppression. Your work lifts up the least of these. You push governments, including my own, to do the right thing more often, and this hope can renew our strength. We can use these moments together to find pathways to advance freedom of religion or belief with the same courage and moral clarity that we saw in those 9 brave Orthodox priests who took a stand against the Kremlin's unconscionable war against Ukraine. Today's conference is an ideal opportunity to unite, to build our understanding of the challenges, and to add to the tools we can all use to solve them. Thank you. Thank you so much, Your Excellency, dear Ambassador Mr. Tsunis, Mrs. Mercer. Thank you so much for your insightful remarks. And since we are on time, we can have a break for 5 minutes and then to proceed for the rest of our works. Thank you. Από αυτή την κάμερα θα σας γράφει.
Μακαριότατε, καλησπέρα σας πάλι, λέω από την Αθήνα, τις ευλογίες σας. Σας ευχαριστούμε που είσαστε μαζί μας στο τέταρτο συνέδριο της θρησκευτικής διπλωματίας, το οποίο λαμβάνει η χώρα σε μια πραγματικά πολύ ενδιαφέρουσα στιγμή για την ανθρωπότητα. Η ελαχιστότητά μου απλώς το επισημαίνει, πολύ πιο σημαντική πριν από μένα, επισήμαναν το γεγονός, αλλά επισημάνθηκε και η σημασία του συνεδρίου από την αυτού Θεοτάτη Παναγιώτα, τον Οικουμενικό Πατριάρχη Κύριο Βαρθολομαίο. Μακαριότατε, ο λόγος σε εσάς και πάλι σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Μπορούμε να μιλήσουμε αγγλιστή. Τι νομίζετε, τι μου πείτε? Δεν σας άκουσα, τι είπατε? Θέλετε να μιλήσουμε αγγλιστή ή ελληνιστή, ό,τι μου πείτε. Ό,τι θέλετε, ό,τι εσείς προτιμάτε. I would speak in English because, as far as I understand, you have many foreign participants, right? It's a great honor for me to participate in this special gathering, and we send our greetings and the blessings of the holy city of Jerusalem. I would like to thank in advance Father Aristarchos and all those who organize this meeting. Jerusalem is playing an important role, is the center of the world, the center of the world history, and the Patriarchate of Jerusalem is playing a leading role here in the Holy Land. This is due to the fact that the Patriarchate is the only religious, and better say Christian institution that has a long, unbreakable, continuous, active historical presence here in the Holy Land and, of course, in the holy city of Jerusalem. And the role of the Patriarchate is very, very important. Why? Because it is the only institution, Christian institution, church institution in the Holy Land that has not any political or economic, whatever else, agenda. And the Patriarchate has the privilege, the advantage, so to say, to be the only institution, Christian institution, that is the decision maker. It's totally independent, totally autocephalous. This is why the Patriarchate plays a great role in contributing to peace between the parties concerned here. And the Patriarchate enjoys great respect by the authorities here. I mean the Israeli authorities, the Hashemite royal family, the Jordanians, as well as from the Palestinian Authority. And the jurisdiction of the Patriarchate, as you know, the Patriarchate, better say, is in charge of the holy places and together with other churches, but also the jurisdiction of the Patriarchate covers the state of Israel, the occupied territories, or better say, the state of Palestine, and the Hashemite Kingdom of Jordan, the Gaza Strip, and of course the area of the Emirate of Qatar. This shows, I mean, what is the role of the Patriarchate, and the role of the Patriarchate is really recognized here, because thanks to the Patriarchate here, that Jerusalem, which is the bond of contention that keeps and guards the existing multicultural, multinational, and multi-religious character and for the Patriarchate, Jerusalem would have totally lost its current character. And this is something that is acknowledged by everybody. Now, I think I've said a lot. I would like to, I'm ready to answer to any questions that you can pose to me. Thank you.
Thank you very much. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τα βλέμματα του κόσμου είναι στραμμένα στην περιοχή σας. Χριστιανοί της παγκόσμιας κοινωνίας μας, αλλά και αλλόθρησκοι όλων των θρησκευμάτων, προσβλέπουν στη συμβολή σας και στον θετικό ρόλο του Πατριαρχείου Ιερουσαλήμων, προκειμένου να αναδειχθεί η ειρήνη, η καταλλαγή και η συμφιλίωση μεταξύ των ανθρώπων, ώστε να ξεπεραστεί η κρίση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Παρακαλώ. Ευχαριστώ πολύ. Thank you very much indeed. Ευλογείτε, μακαριότατε. Κύριε, ευχαριστώ. Thank you. Και τώρα, συνεχίζοντας τις εργασίες μας, θα ήθελα να στραφώ προς τον επόμενο ομιλητή του πάνελ μας, τον πατέρα Ρομπέρτο Τσερουμπίνη, ο οποίος έχει έρθει από την Ρώμη για να λάβει μέρος στις εργασίες μας. Ο λόγος δικός σας. Ευχαριστώ. Πριν απ' όλα θα ήθελα να σας ρωτήσω συγγνώμη γιατί θα μιλήσω στα ελληνικά. Αλλά τα ελληνικά μου δεν είναι τόσο καλό. Αλλά θα προσπαθήσω. Καταρχάς θα ήθελα να ευχαριστήσω τους διοργανωτές αυτού του συνέδριου για την πρόσκληση να προσφέρω μια συμβολή σε ένα θέμα που δυστυχώς καθίσταται εξαιρετικά επίκαιρο και επίγον από το σύγχρονη επικαιρότητα, καθώς και από την πρόσφατη ιστορία. Ιστορικοί βιβλικοί τόποι της Ιερουσαλήμ, όπως ακούσαμε τώρα, της Αντιόχειας και της Αλεξάνδρειας, έχουν δει την ανάδυση κατά τη διάρκεια της ιστορίας μιας πλειάδας χριστιανικών κοινοτήτων που ανήκουν στις μεγάλες οικογένειες των Ορθοδόξων, των Καθολικών, των αρχαίων Ανατολικών Εκκλησιών, των Αγγλικανικών και των Προτεσταντικών δογμάτων. Αυτή η πολυπλοκότητα συχνά θεωρείται από πολλούς ως μια κάπως χαοτική σύγχυση διαρρέσεων. Αλλά στην πραγματικότητα, ειδωμένη μέσα από τα μάτια ενός πιστού, είναι διατεταγμένη σε μια συμφωνία διαφορετικών παραδόσεων που κάνουν πλούσια τη γη στην οποία η χριστιανική πίστη είδε το φως. Ο προσκυνητής στη πόλη της Ιερουσαλήμ μπορεί να το καταλάβει καλά αυτό όταν, μπαίνοντας στη βασιλική του Παναγίου Τάφου, συναντά τις πολλές χριστιανικές ομολογίες που θέλησαν να έχουν τον τόπο λατρείας τους σε αυτό το κτίριο. Αυτός ο τόπος που μιλάει για τον αναστημένο είναι ο μόνος στον κόσμο στον οποίο όλοι οι χριστιανοί προσεύχονται, τέλουν τα μυστήρια, μελετάνε τις γραφές κοντά ο ένας στον άλλο. Η ιστορία των χριστιανικών κοινοτήτων της Μέσης Ανατολής είναι συνυφασμένη με τις περιπέτειες του μαρτυρίου τόσων πιστών, οι οποίες έχουν διαμορφώσει βαθιά το πρόσωπο αυτών των κοινοτήτων, προσυδειάζοντάς το στο πρόσωπο του σταυρωμένου και αναστημένου Κυρίου. Ανάμεσα στα τέλη του 19ου και στις αρχές του 20ου αιώνα διαδραματίστηκε το Μεσιεγέρν, το μεγάλο κακό, το Σέιφο, το Σπατί, η γενοκτονία των Ελλήνων του Πόντου και της Μικράς Ασίας, όπως αποκαλούν οι αρμενικές, οι συριακές και ελληνικές εκκλησίες, τόσο οι Ορθόδοξοι όσο και οι Καθολικοί. Το μεγάλο μαρτύριο, στο οποίο χύτηκε άφθονο το αίμα των χριστιανών διαφορετικών εκκλησιών στα χρόνια γύρω από το Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Στις αρχές του 21ου αιώνα απειλήθηκε για ακόμα μια φορά η συνύπαρξη κοινοτήτων διαφορετικών θρησκειών στη Μέση Ανατολή. Ιδίως στην επικράτεια του
αποκαλούμενο Ισλαμικού κράτους, ISIS ή Daesh, το οποίο επιδίωξε τον πλήρη εξισλαμισμό των εδαφών που είχε υπό τον έλεγχο του. Σε αυτό το ιστορικό πλαίσιο, οι χριστιανικές εκκλησίες στη Μέση Ανατολή δεν απαρνήθηκαν ποτέ την κλίση τους ως δημιουργική μειονότητα, με έναν τρόπο αντίληψης της ζωής και των κοινωνικών σχέσεων που έχει τις ρίζες του στη χριστιανική πίστη και την χιλιόχρονη λειτουργική και μοναστική παράδοση των λαών τους. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι οι χριστιανοί στη Μέση Ανατολή, σε μια εποχή κοινωνικής και πολιτισμικής χρήσης, όπου η παγκοσμιοποίηση κινδυνεύει να κάνει τον άνθρωπο λίγο πιο χωρίς ρίζες, μπορούν να αντιπροσωπεύουν εκείνον τον άλλο, σε σύγκριση με τον οποίο ακόμη και οι μη χριστιανοί μπορούν να κατανοήσουν καλύτερα τον εαυτό τους, τον κοινωνικό και πολιτικό τους ρόλο και, ως πιστοί, να ακολουθούν την κλίση στην οποία ο Θεός τους καλεί να αναλάβουν μια κριτική, όριμη και υπεύθυνη στάση για την εξανθρωπισμό του περιβάλλοντος τους. Τα όσα υπόθηκαν δείχνουν ότι η χριστιανική παρουσία στη Μέση Ανατολή μπορεί να συμβάλλει στην οικοδόμηση της ειρήνης. Οι χριστιανοί αποτελούν ένα σημάδι συνέχειας που χαρακτηρίζεται από την επιμονή και την προσήλωση στην παράδοση, αλλά έχουν επίσης καταφέρει να αναδιαμορφώσουν την παρουσία τους σε κόσμους που έχουν βιώσει συνεχή εξέλιξη και ξαφνικές αλλαγές. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο οι χριστιανοί έχουν αποδείξει πως σε περιβάλλοντα ισχυρών εντάσεων μεταξύ κοινοτήτων διαφορετικών θρησκειών, ο δρόμος προς την ειρήνη περνά μέσα από μια ακόμη πιο αυθεντική προσέγγιση στις βαθιές ρίζες των αντίστοιχων θρησκευτικών παραδόσεων. Θα ήθελα τώρα να εστιάσω το δεύτερο μέρος της ομιλίας μου σε δύο μορφές ποιμένων, έγκυρος εκπρόσωπους της χριστιανικής Μέσης Ανατολής. Πρόκειται για τους δύο Μητροπολίτες του Χαλιπίου της Συρίας, μάρτυρες, τον Σεβασμιότατο Παύλο Γιάζιτζη της Ορθόδοξης Εκκλησίας, Πατριαρχείου Αντιοχίας, και τον Μαρ Γρηγόριο Ιωάννα Ιμπραήμ, το Σύρο-Ιακωβητής της Σύρο-Ιακωβητής Εκκλησίας. Η καθηγήτρια Πάολα Πίτσο, Ιταλική καθηγήτρια, χάραξε ένα συνοπτικό, πολιτιστικό και θρησκευτικό προφίλ του Μητροπολίτη Γιάζιτζη. Είναι μία υποδειγματική μορφή του πολύπλευρου πνεύματος των χριστιανών της Ανατολής και των χριστιανών του Χαλιπίου ειδικότερα. Θρησκευτικά ανήκει στον ελληνικό κόσμο, πολιτιστικά και γλωσσικά στον αραβικό. Κατά το δόγμα είναι ορθόδοξος. Η ιστορία του περιλαμβάνει τη σύνθεση αιώνων πολυθρησκευτικής συνύπαρξης στη Βυζαντινή και Ισλαμική Ανατολή, για να μην αναφέρουμε το σημιτικό υπόστρωμα, στο οποίο επανειλημμένα αναφέρεται στα γραπτά του. Τέλεια. Αυτή ακριβώς η πολυπολιτισμική του συγκρότηση και οι ρίζες του στο πλουραλιστικό πλαίσιο της Μέσης Ανατολής είναι που τον οδήγησαν από την αρχή της επιμαντικής του διακονίας στο Χαλέπι τον Οκτώβριο του 2000 να εργαστεί εναντικά για την εξύφανση των διεθνών σχέσεων και την προώθηση της πολιτιστικής και κοινωνικής ανάπτυξης
των χριστιανών του Χαλιπίου, ιδιαίτερα των νέων, και της γειτονικής Τουρκίας. Ο Μητροπολίτης Χαλιπίου ενσάρκωσε έτσι τον πνευματικό πλούτο της χριστιανικής Ανατολής, ξεπερνώντας όμως τα στενά όρια της μικρής μειονοτικής κοινότητάς του. Έγραψε προβληματισμούς μέσα στον ανατολικό χριστιανικό κόσμο. Μεταξύ αυτών θα ήθελα να υπενθυμίσω το οικουμενικό πνεύμα, το οποίο δεν είναι μόνο διάλογος επί των δογμάτων, αλλά και αποκατάσταση στην αγάπη. Και έγραψε: οι χριστιανοί της Ανατολής μιλούν αραβικά, τη μοναδική γλώσσα του Χωρανίου, και γνωρίζουν και ζουν πολλά Ισλαμικά έθιμα. Αυτοί οι δύο συσχετιζόμενοι παράγοντες καθιστούν τους χριστιανούς της Ανατολής πιο ικανούς και προνομιούχους μεταξύ όλων των χριστιανών γενικά στο διάλογο με τον Ισλάμ. Μαρ Γρηγόριος, Ιωάννα Ιμπραήμ, η οικογενειακή ιστορία του Μητροπολίτη Γρηγόριου έχει τις ρίζες της στο μεγάλο διωγμό των αρχών του 1900. Μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, οι παππούδες και οι γιαγιάδες του κατέφυγαν στη Σύρια από το Μαρντίν της Τουρκίας, τόπο της σφαγής του Σεϊφού. Η ποιμαντική του διακονία στο Χαλέπι ξεκίνησε το 1979. Συνοδεύτηκε από έντονη οικουμενική δράση. Ο ορίζοντας του κάλυπτε πολλαπλές πραγματικότητες και ήξερε πώς να θρέψει τη σοφία των Συριακών Ορθόδοξων ρίζων του με γονιμή αντιπαράθεση με άλλες χριστιανικές και ισλαμικές παραδόσεις. Οι πρωτότυποι συμβολή του στον προβληματισμό για τα ζητήματα αυτά ξεκίνησε από τη εκτίμηση ότι παράλληλα με τις ακαδημαϊκές μορφές θεολογικού διαλόγου θα πρέπει να αναπτυχθεί αυτό που ονόμασε διάλογο της ζωής. Έτσι τον περιγράφει. Ο διάλογος της ζωής είναι μάλλον απλός, αυτόρμητος, φυσικός και πραγματικός. Ένα είδος συνύπαρξης που λειτουργεί με βάση τις αξίες της αλληλεγγύης, της ανθρωπιάς, της αμεροληψίας και της άνεου όρων αποδόχης του άλλου. Ο Μητροπολίτης Χαλιπίου υποστηρίζει ότι αυτή η μορφή διαλόγου πηγάζει από την εμπειρία της πολυπολιτισμικής και πολυτρισκευτικής συνύπαρξης, της οποίας η Εκκλησία του και η Μέση Ανατολή έχουν εμπειρία αιώνων. Ο Μαρ Γρηγόριος ήταν πολύ σαφής ότι η διαθρησκειακή και οικουμενική συνύπαρξη είναι ένας πολύτιμος θησαυρός που πρέπει να διαφυλαχθεί για να οικοδομηθούν νέες βάσεις για ένα ειρηνικό μέλλον, ειδικά σε μια χώρα όπως η Συρία και ειδικότερα στη πόλη του, το Χαλέπι, που βασανίζεται από μια αιματηρή σύγκρουση. Είπε: αυτή τη στιγμή της ιστορίας μας, που ο πόλεμος γίνεται καθημερινότητα για εμάς, δεν υπήρξε ποτέ μεγαλύτερη ανάγκη για τον διάλογο της ζωής από ό,τι τώρα. Το μαρτύριο των δύο Μητροπολιτών του Χαλιπίου. Τη Δευτέρα, 22 Απριλίου 2013, ο Μητροπολίτης Γρηγόριος ταξίδεψε στα σύνορα Συρίας-Τουρκίας για να συναντήσει τον Μητροπολίτη Παύλο Γιάζιτζη, ο οποίος επέστρεψε από την Αντιόχεια της Τουρκίας, όπου είχε επισκεφτεί τους πιστούς του. Σκοπός του ταξιδιού αυτού ήταν να συνοδεύει τον Μητροπολίτη Παύλο στο Χαλέπι
και να διευκολύνει την απελευθέρωση δύο απαχτέντων ιερέων, του Μισελ Χαϊάλ, Αρμένιος Καθολικός, και του Μαχέρ Μαφούζ, Ελληνοορθόδοξος. Έκτοτε δεν υπήρξε κανένα νέο για τους δύο Μητροπολίτες του Χαλεπίου. Ο οδηγός του αυτοκίνητου τους σκοτώθηκε και οι Μητροπολίτες απήχθησαν από πολιτοφύλακες χωρίς να επιστρέψουν ποτέ. Γιατί τους απήγαγαν? Ήταν δύο Σύριοι που πίστευαν στη Συρία ως χώρα ειρηνικής συνύπαρξης χριστιανών και μουσουλμάνων. Ο κόσμος τους διαλύονταν εξαιτίας της βαρβαρότητας ενός ανελαίητου πολέμου, αλλά δεν αποδέχτηκαν αυτή την πραγματικότητα και προσπάθησαν να επιβεβαιώσουν με τη δράση τους ότι η ειρήνη ήταν εφικτή. Το μαρτύριο τους κάνει τη χριστιανική ελπίδα που τους εμψύχωνε να λάμπει ακόμη πιο έντονα. Το όνειρο μιας ειρηνικής Μέσης Ανατολής, στην οποία η συνύπαρξη και η εκτίμηση μεταξύ κοινοτήτων διαφορετικών ομολογιών και θρησκειών θα μπορούσε να δώσει πληρότητα στο μήνυμα του Ευαγγελίου που διαδόθηκε από τους ίδιους αυτούς τόπους. Στο Μητροπολίτη Παύλο Ιάζητσι άρεσε να παραθέτει τα λόγια του Πατριαρχή Αντιοχίας Ιγνάτιο Χαζίν. Τα πρέπει, είπε αυτός, τα πρέπει, αν θέλουμε να ανοιχτούμε στο μέλλον, να σπάσουμε το δάχτυλίδι του φόβου. Το πνεύμα είναι φωτιά. Δεν μπορείς να παίζεις με τη φωτιά. Είτε τη σβήνεις, είτε ρίχνεσαι μέσα της, για να αναφλέξεις με αυτή ολόκληρη την Εκκλησία και μέσω αυτής την ανθρωπότητα και ολόκληρο τον σύμπαν. Με αυτό το πνεύμα αντιμετώπισαν οι δύο ποιμένες του Χαλεπίου τις προκλήσεις της ποιμαντικής τους δράσης, μέχρι το τραγικό τους τέλος. Αυτός παραμένει επίσης ο ρόλος που μπορούν διαδραματίζουν οι χριστιανοί στη Μέση Ανατολή για την ανάπτυξη μιας ειρήνης που δεν θα βασίζεται τόσο στην ισορροπία των πολιτικών δυνάμεων όσο στη πίστη των πιστών ανθρώπων. Ευχαριστώ. Και συγγνώμη. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πρώτα απ' όλα για την τιμή στην ελληνική γλώσσα, που είναι και αυτό ένα μέσο διαπολιτισμικής επικοινωνίας. Προσωπικά σας ευχαριστώ πολύ για τη μαρτυρία σας, διότι στη θητεία μου στην Δαμασκό έτυχε να γνωρίζω προσωπικά τον Μητροπολίτη Παύλο και το έργο του, το οποίο ήταν πολύ σημαντικό, πολυδιάστατο και συνέβαλε πολύ στην συνύπαρξη όπως η Εκκλησία την κατανοεί και φαντάζομαι και η ευρύτερη κοινότητα μεταξύ θρησκειών, και θα επαναλάβω κάτι που υπήρξε στο μήνυμα του Οικουμενικού Πατριάρχη. Οι θρησκείες δεν δημιουργούν σύγκρουση πολιτισμών. Οι άνθρωποι είναι αυτοί που οδηγούν σε συγκρούσεις. Παρακαλώ, ανοσυλλογείται ο λόγος σε εσάς. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Στη μεταψυχροπολεμική εποχή σε παγκόσμιο επίπεδο αναγνωρίζεται η αξία της ταυτότητας, της θρησκείας και του πολιτισμού. Η έξαρση των συγκρούσεων παγκοσμίως, ο θρησκευτικός φονταμενταλισμός των τελευταίων δεκαετιών αποτελεί σοβαρή απειλή για την παγκόσμια ειρήνη και ιδιαίτερα στη Μέση Ανατολή. Η Ορθόδοξη Εκκλησία, με βάση την παράδοσή της, συμμετέχει στο θεολογικό διάλογο και την υποστήριξη πρωτοβουλειών για την προώθηση της ειρηνικής συνύπαρξης των λαών. Το θεολογικό υπόβαθρο
έδωσε την ευχέρεια και τη δυνατότητα στις Ορθόδοξες Εκκλησίες της Μέσης Ανατολής να συμμετάσχουν στους διαχριστιανικούς και διαθρησκειακούς διαλόγους με πρωτοβουλίες που συμβάλλουν στην οικοδόμηση της ειρήνης, σύμφωνα με το πνεύμα των αποφάσεων της Αγίας και Μεγάλης Συνόδου της Ορθοδόξου Εκκλησίας του 2016. Η Ορθόδοξη Θεολογία αντλεί θεολογικά ερίσματα από την Παλαιά Διαθήκη, όπου οι προφήτες προαναγγέλουν μία νέα εποχή, όπου ο Μεσσίας θα είναι άρχον ειρήνης, που θα φέρει στον κόσμο το Ευαγγέλιο της ειρήνης. Οι προφητείες επιβεβαιώνονται όταν κατά τη γέννησή του Ιησού, ψάλλεται από τους αγγέλους ο ύμνος «Δόξα εν υψίστοις Θεό και πηγής ειρήνη». Ο δε Απόστολος Παύλος αναφέρει ότι «Αυτός γάρ ο Χριστός εστίν η ειρήνη ημών». Η έννοια της ειρήνης κατά τους πατέρες της Εκκλησίας αποτελεί βασικό κριτήριο της πνευματικής ζωής και της διδασκαλίας τους, που αφορά το σύνολο της ζωής του ανθρώπου. Αναφέρεται στη σχέση του ανθρώπου με τον εαυτό του, την προσωπική του σχέση με τον Θεό, τη σχέση με τον συνάνθρωπό του, με τις κοινωνικές προεκτάσεις που προκύπτουν. Οι πατέρες, οι οποίοι οι περισσότεροι έζησαν στην ευρύτερη περιοχή της Μέσης Ανατολής, κρίνουν αναγκαίο να κάνουν τον απαραίτητο διαχωρισμό μεταξύ της ειρήνης εν Χριστώ και της κοσμικής ειρήνης. Η πρώτη, η οποία περιέχει μέσα της το στοιχείο της μονιμότητας και της σταθερότητας, αναπτύσσεται και δημιουργείται όταν υπάρχει ευλογία του Θεού. Τονίζουν ότι η απαραίτητη προϋπόθεση για την απόκτηση της κοσμικής ειρήνης είναι η εσωτερική ειρήνη. Οι πατέρες βέβαια δεν παραθεωρούν την ειρήνη των κοινωνιών, αλλά θεωρούν την εσωτερική ηρεμία προϋπόθεση αυτής. Δίνοντας τη χριστοκεντρική διάσταση της ειρήνης, αναφέρουν ότι ο Χριστός είναι η ειρήνη που διαφέρει από την ειρήνη του κόσμου. Στο συλλογικό και κοινωνικό επίπεδο, οι πιστοί καλούνται διαρκώς να τηρούν την ενότητα του πνεύματος με το σύνδεσμο της ειρήνης. Η ειρήνη του Χριστού είναι μία πνευματική κατάσταση που συμβάλλει στην οντολογική ενοποίηση του ανθρώπου. Οι πατέρες μέσω της ζωής και της διδασκαλίας τους προσπάθησαν να επιτύχουν την ανακαίνιση των πιστών. Η διδασκαλία τους που αναφέρεται στις έννοιες της ειρήνης, της δικαιοσύνης και της καταλλαγής αποτελεί λύση στα προβλήματα των ανισοτήτων, των φιλετικών διακρίσεων και της καταπάτησης των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, ακόμα και στις μέρες μας. Η αλλαγή των κοινωνικών θεσμών πραγματοποιείται μέσω της σε Χριστώ ανακαινήσεως του ανθρώπου, των αρχών του και εν τέλει της συμπεριφοράς του. Η διδασκαλία των πατέρων συνέβαλε τα μέγιστα σε αυτό το σκοπό και την προοπτική μέσα στα πλαίσια της Εκκλησίας. Συνοπτικά, στην Ορθόδοξη Θεολογία, η ειρήνη προσδιορίζεται με τις τρεις διαστάσεις της, ως εσωτερική ειρήνη του ανθρώπου, ως ειρήνη με το Θεό και ως ειρήνη με τον πλησίον, καθώς αποτελεί προϋπόθεση και πρωταρχικό αίτημα για την τέλεση της Θείας Ευχαριστίας με τις αναφωνήσεις της ειρήνης. Στην Ορθόδοξη Εκκλησία κάθε Θεία Λειτουργία ξεκινά με μία έκκληση προς το Θεό για την ειρήνη όλου του κόσμου και της των πάντων ενώσεως. Ο πιστός καλείται να γίνει ειρηνοποιός της ανθρώπινης ύπαρξης και της κοσμικής προσπάθειας για ειρήνη και καταλλαγή. Θα αναφέρουμε ενδεικτικές πρωτοβουλίες Ορθοδόξου Εκκλησίας. Ιστορικά, οι Ορθόδοξες Εκκλησίες της Μέσης Ανατολής βρίσκονται σε διαρκή διάλογο με τις λοιπές χριστιανικές ομολογίες, ενώ συγχρόνως έχουν ανοιχτούς διάβλους με άλλες θρησκείες. Με βάση την Ορθόδοξη Θεολογία, τα παλέφατα Πατριαρχία της Μέσης Ανατολής, στα πλαίσια της σύγχρονης πραγματικότητας, έδειξαν ιδιαίτερο ενδιαφέρον για την ανάληψη διαθρησκειακών και διαχριστιανικών πρωτοβολιών με στόχο τη διαφύλαξη και προώθηση της ειρήνης σε όλη την οικουμένη. Στη σύγχρονη εποχή, οι πανορθόδοξες αποφάσεις για τις διαθρησκειακές πρωτοβουλίες της Ορθοδόξου Εκκλησίας
αποτέλεσαν το θεολογικό και πρακτικό υπόβαθρο. Ήδη από την πρώτη πανορθόδοξη διάσκεψη της Ρόδου το 1961 συνειδητοποιείται η αναγκαιότητα του διαθρησκειακού διαλόγου. Στη συνέχεια, η τρίτη προσυνοδική πανορθόδοξη διάσκεψη στο Σαμπεζί το 1986, σε αυτή τη διάσκεψη διαμορφώθηκε το κείμενο για τη συμβολή της Ορθοδόξου Εκκλησίας στην επικράτηση της ειρήνης, της δικαιοσύνης, της ελευθερίας, της αδελφοσύνης και της αγάπης μεταξύ των λαών και άρση των φιλετικών και λοιπόν διακρίσεων. Το κείμενο αυτό προσφέρει έναν ορισμό της ειρήνης βασισμένο στην Αγία Γραφή και τους πατέρες, εκφράζοντας την επίσημη θέση της Ορθοδόξου Εκκλησίας επί του θέματος. Η βάση της ειρήνης δεν μπορεί να είναι άλλος από το σεβασμό του ανθρώπου, του όντας κατ' εικόνα του Θεού που έχει τις ρίζες της πέρα από αυτόν τον κόσμο. Ιστορικά επισημαίνεται ότι ορισμένες Ορθόδοξες Εκκλησίες υπήρξαν ιδρυτικά μέλη του Παγκόσμιου Συμβουλίου Εκκλησιών, ενώ στη συνέχεια όλες οι Ορθόδοξες Εκκλησίες απέβησαν μέλη. Επίσης επισημαίνεται η συμμετοχή και σε περιφερειακά συμβούλια εκκλησιών. Στη 16η παράγραφο αναφέρεται ότι ένα εκ των κυρίων οργάνων στην ιστορία της Οικουμενικής Κινήσεως είναι το Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών. Ορισμένη Ορθόδοξη Εκκλησία υπάρχουν ιδρυτικά μέλη και εν συνεχεία όλες απέβησαν μέλη αυτού. Παράλληλα, υφίστανται και άλλοι διαχριστιανικοί οργανισμοί και περιφερειακά όργανα, όπως η Διάσκεψη των Ευρωπαϊκών Εκκλησιών, το Συμβούλιο Εκκλησιών Μέσης Ανατολής και το Παναφρικανικό Συμβούλιο Εκκλησιών. Στη 17η παράγραφο τονίζεται η ισοτιμία των κατατόπους Ορθόδοξων Εκκλησιών ως μέλη του Παγκόσμιου Συμβούλιου Εκκλησιών βάσει της Ορθοδόξου Εκκλησιολογίας και η συμβολή του στην προώθηση της ειρηνικής συνύπαρξης και της συνεργασίας για τις σύγχρονες αναδυόμενες προκλήσεις με τη διατύπωση. Ορθόδοξοι κατατόπου Εκκλησίε, μέλη του Παγκόσμιου Συμβούλιου Εκκλησιών, μετέχουν πλήρως και ισοτήμως εν το οργανισμό του Παγκόσμιου Συμβουλίου Εκκλησιών και συμβάλλουν δια αυτών στην διάθεση αυτών μέσων δια την προώθηση της ειρηνικής συνυπάρξεως και της συνεργασίας επί των μειζώνων κοινωνικοπολιτικών προκλήσεων. Η συμβολή των Ορθόδοξων παλέφατων Πατριαρχείων της Μέσης Ανατολής στην οικοδόμηση της ειρήνης προκύπτει από το θεολογικό, ποιμαντικό, θεσμικό, κοινωνικό, εκπαιδευτικό και γενικότερα ανθρωπιστικό έργο τους. Στο θεολογικό, με βάση και θεσμικό επίπεδο, με τη συμμετοχή του σε διορθόδοξο διαχριστιανικό και διαθρησκειακό επίπεδο και σε διεθνή φόρουμ όπως της Ευρωπαϊκής Ένωσης, κυβερνήσεων και άλλων οργανισμών για την προώθηση της ειρηνικής συνύπαρξης και την αντιμετώπιση του εξτρεμισμού και της θρησκευτικής μυσαλλοδοξίας. Οι Ορθόδοξες Εκκλησίες της Μέσης Ανατολής συμβάλλουν επίσης με το ανθρωπιστικό, ποιμαντικό, κοινωνικό και εκπαιδευτικό τους έργο στην κοινωνική συνοχή και την ανεκτικότητα σε πολυπολιτισμικά περιβάλλοντα, τόσο σε ειρηνικές περιόδους, αλλά και σε περιόδους εντάσεων και συγκρούσεων. Για παράδειγμα, λόγω των συγκρούσεων στην περιοχή, οι Ορθόδοξες Εκκλησίες, είτε με τις δυνάμεις τους, είτε σε συνεργασία με διεθνείς οργανισμούς, παρήχαν και παρέχουν ανθρωπιστική βοήθεια σε πρόσφυγες που έχουν εκδιωχθεί ή εκτοπιστεί. Επίσης, στο ποιμαντικό επίπεδο, το κοινωνικό και εκπαιδευτικό τους έργο είναι αξιοσημείωτο, διαχρονικό, με τη στήριξη ευάλωτων ομάδων και με τη μέριμνα για την παιδεία. Η εμπειρία συνεργασίας με διαφορετικές κυβερνήσεις και συνθήκες έχει προσδώσει μία διαχρονική εμπειρία
για την δημιουργία συνθήκων αμοιβαίας κατανόησης και αλληλοσεβασμού, η τεχνογνωσία συνεργασιών με διεθνείς οργανισμούς έρχεται να δηλώσει την προσαρμοστικότητα των εν λόγω εκκλησιών με βασικό άξονα το ποιμαντικό τους έργο με ισχυρό ανθρωπιστικό πρόσημο. Λόγω της εν γέννη ορθόδοξης διδασκαλίας, όπως προαναφέρθηκε, η Ορθοδοξία στη Μέση Ανατολή, έχοντας ως πνευματικό κεφάλαιο την παραδεδομένη ειρήνη του Χριστού, ειρήνη να φύγει ημίν, ειρήνη την εμίν δίδομη ημίν, εμπνέει τα μέλη της με την υπόμνηση του μακαρισμού, μακάρι ειρηνοποιεί, ότι αυτοί οι Θεού κληθήσονται. Σε αυτή τη βάση, η διδασκαλία, το έργο και οι πρωτοβουλίες των εκκλησιών αποτελούν ένα διαχρονικό παράγοντα ειρήνης, συμβάλλοντας την καλλιέργεια κλίματος για την αντιμετώπιση του θρησκευτικού εξτρεμισμού και μυσαλλοδοξίας. Επίσης, βασικό κριτήριο που στηρίζεται στην χριστιανική διδασκαλία είναι η αλληλοκατανόηση και αλληλοσεβασμός σε περιβάλλοντα πολυπολιτισμικά με ισχυρές παραδόσεις χριστιανικών ομολογιών του Ιουδαϊσμού και του Ισλάμ. Τόσο στη σύγχρονη εποχή πιο συντεταγμένα, όσο και στο παρελθόν με χαρακτηριστικά προσαρμοστικότητας, αναχρονική περίοδο και κατά τόπο, η Ορθοδοξία στην περιοχή της Μέσης Ανατολής σέβονταν και αναγνώριζε το δικαίωμα της θρησκευτικής ελευθερίας, που είναι ένα ζητούμενο ιδιαίτερα σήμερα και πάντα ήταν, στη βάση της προάσπισης των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Θεωρώ ότι οι εκκλησίες στη Μέση Ανατολή αντιπροσωπεύουν, θα λέγαμε, διαχρονικά την προάσπιση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, τόσο με τη διδασκαλία τους, όσο και με το έργο τους. Η διδασκαλία και οι δράσεις εφαρμόζονται τόσο σε υψηλό επίπεδο ηγεσίας, αλλά και στη βάση των κοινωνιών, ώστε να αυξάνεται η επιδραστικότητα και ο κοινωνικός αντίκτυπος, αυτό που λέμε στις διεθνείς σχέσεις, και από πάνω προς τα κάτω και από τις ηγεσίες προς τις κοινωνίες και από τη βάση της κοινωνίας προς τα πάνω. Συγχρόνως, λόγω των συνθήκων, ο χριστιανισμός στην περιοχή της Μέσης Ανατολής έχει μειωθεί αναλογικά με τον προηγούμενο αιώνα. Παρόλα αυτά, η θρησκευτική και πολιτισμική επιδραστικότητά του χριστιανισμού εξακολουθεί να είναι ισχυρή. Συμπερασματικά, η Ορθόδοξη Εκκλησία, τόσο γενικότερα όσο και στη Μέση Ανατολή, μέσα στους αιώνες συμβάλλει με τις πρωτοβουλίες της στο να διατηρήσει και να στηρίξει την ειρηνική συμβίωση, έτσι ώστε όλοι οι λαοί να ζουν σε συνθήκες ασφάλειας και δικαιοσύνης. Το οικουμενικό και ενωτικό πνεύμα της Ορθοδοξίας τη χαρακτηρίζει ως έναν εκ των παραγόντων που έχει καταφέρει κατά τη διάρκεια των αιώνων να ζήσει και να συμβάλλει μέσα σε μία ζωντανή ενότητα στην πολυμορφία. Η Εκκλησία, με δεδομένη την πνευματική της διάσταση, συμβάλλει στη διαδικασία της συμφιλίωσης των λαών και των πολιτισμών. Αντιλαμβάνεται την κύρια θέση της στην προώθηση της ειρηνικής συνύπαρξης μέσω του διαλόγου και άλλων πρωτοβουλειών. Ολοκληρώνοντας, αξίζει να αναλογιστούμε ότι οι εκκλησίες της Μέσης Ανατολής και τα παλέφατα πατριαρχία είναι για 2.000 χρόνια σε αυτή την περιοχή, έχουν περάσει αυτοκρατορίες, καθεστώτα, εκτεταμένοι περίοδοι πολέμων και ειρήνης, ανακατατάξεις και διάφορες άλλες συνθήκες
Παρόλα αυτά, μέσα σε αυτές τις αλλαγές στέκονται ως ένας φάρος της γνώσης και της αλήθειας για να φωτίζουν τον κόσμο και να επισκεφτόμαστε κι εμείς, να πηγαίνουμε ως προσκυνητές σε αυτά τα μέρη και να αναλαμβάνουμε αυτό το θεϊκό φως. Έτσι λοιπόν, ας το αναλογιστούμε αυτό, τι είναι αυτό που τα κρατάει όρθια μέσα σε αυτές τις συνθήκες. Και είναι συνθήκες μεγάλων εντάσεων και αιματηρών συγκρούσεων. Είναι ακριβώς αυτό το φως της αλήθειας του Χριστού. Ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την συμβολή σας και τους τρεις ομιλητές, αρχίζοντας από τον Μακαριότατο, στρέφοντας προς τον Πατέρα Ρομπέρτο και στον Πανοσιολογιότατο. Δεν θα χάσω την ευκαιρία, επειδή ακριβώς ζούμε στο πνεύμα αυτής της συνύπαρξης, καταλλαγής και αλληλοκατανόησης, βρισκόμαστε στη δεύτερη μέρα του Ραμαζανίου και θα ήθελα να ευχηθώ σε όλους τους μουσουλμάνους συμπολίτες μας, αλλά και δια του Μακαριωτάτου και των άλλων πατριαρχών στην περιοχή, χαρούμενο και καλό Ραμαζάνι, Ραμαντάν Μουμπάρακ, όπως λένε στα αραβικά. Και με αυτό θα κλείσω, αλλά θα παρακαλούσα τους δύο συνομιλητές, επειδή έχουμε 5 λεπτά ακόμα, αν θέλαν να κάνουν μια σύντομη τοποθέτηση ο καθένας, συμπληρωματικά σε όλα αυτά που έχουν ακουστεί και αναπτυχθεί, προβάλλοντας, μια και έγινε η αναφορά τόσο πολύ στη Συρία, όσοι έχουμε ζήσει στη Συρία έχουμε δει την πραγματική συνύπαρξη κάθε έκφρασης θρησκείας. Είτε είναι χριστιανοί, είτε είναι μουσουλμάνοι. Εκεί βλέπουμε όλες τις εκφράσεις να ζουν πριν συμβούν τα γεγονότα, να ζουν αρμονικά, να συμμετέχουν σε όλες τις γιορτές οι πάντες και να συμπροσεύχονται μέχρι που ήρθε αυτή η σύγκρουση και η πρόκληση του Ισλαμικού κράτους, στο οποίο βέβαια θα μου επιτρέψετε να κάνω μια επισήμαση. Κανένας μουσουλμάνος από τη χώρα μας δεν συμμετείχε. 14.000 Ευρωπαίοι, converted στο Ισλάμ, οι γεννηθέντες μουσουλμάνοι, συμμετείχαν στη στρατολόγηση του ISIS. Εδώ λοιπόν, στην Ελλάδα μας, που ζουν χριστιανοί και μουσουλμάνοι μαζί, θα πρέπει να δούμε και ως Ευρωπαίοι και δυτικοί πολίτες πώς πραγματικά είναι η συνύπαρξη των θρησκειών χωρίς να δημιουργούνται προκλήσεις, ακρότητες, εξτρεμισμοί και τρομοκρατία. Παρακαλώ, εάν έχετε να συμπληρώσετε κάτι ακόμα. But now I will speak English. Yes, go ahead. Please. Yeah, I was thinking while I was listening to the other speakers and your observations now, also the role that we can play in our countries to facilitate the life of the Christian in Africa and in the Middle East. So I think that we have a great responsibilities in this field, because the attitude, our societies and our religious communities also, of course, as a part of the world society, how we can play a role to facilitate the mutual comprehension and the friendship, not only comprehension. Yes, comprehension first of all, to know each other, but to be friends, to be close, to help each other. I think this is very important, and usually our societies, but I would say also sometimes our churches or our communities, Christian communities, do not realize the importance of this. I have the experience to have met a lot
of Christians coming from abroad, or from the Middle East a lot, or from the Far East, or from Africa, of course. And so how different is the comprehension of our societies, of our cultures, and also of the Christian religion, how different is the comprehension in their countries, the ideas, the prejudice they have, and how different could be the comprehension if they meet here. A welcome, warm welcome, and brotherhood and friendship as human beings and believers also. We are believers. And so I think this can, because through these people, some messages arrive also in their countries. I know, because I know people who are speaking to their families, to their communities in their country, how different is the idea they had before and the reality they met here, when there is an open society, a warm welcome and friendship with them. So I think also we can play a role as European countries or Western countries. We can play a role to facilitate, in a certain way, the life of our brothers and sisters, Christian brothers and sisters who live in the Middle East or in other countries where life is difficult. Thank you. Ευχαριστώ πολύ. Οι γεωπολιτικές εξελίξεις στην ευρύτερη περιοχή της Μέσης Ανατολής με κάποιο τρόπο έχουν επηρεάσει, για να μην χρησιμοποιήσουμε τον όρο συμπαρασύρει, έχουν επηρεάσει και τις θρησκείες και τις εκκλησίες και τις χριστιανικές ομολογίες στην περιοχή. Σε αυτή τη συνθήκη των γεωπολιτικών εντάσεων στην ευρύτερη περιοχή, οι εκκλησίες και οι θρησκείες ως επίσημοι φορείς, ως θεσμοί αυτό που εκπροσωπούν, θεωρώ ότι έχουν κρατήσει την ισορροπία και τη μεσότητα έτσι ώστε να μην δημιουργούν εντάσεις. Από τη μία πλευρά, οι επίσημοι θρησκευτικοί φορείς. Από την άλλη, το δεύτερο σκέλος είναι ότι υπάρχουν περιπτώσεις που η θρησκεία έχει εργαλειοποιηθεί από πολιτικά, οικονομικά ή άλλα γεωπολιτικά συμφέροντα και το άμεσο φαινόμενο είναι ο εξτρεμισμός. Όπως τον ζήσαμε σε πολλές εκδοχές και το ζούμε ακόμα και σήμερα, ο εξτρεμισμός ή άλλες παρεμβάσεις όπως θα υποθούν και στα επόμενα πάνελς. Άρα λοιπόν, μία βασική προϋπόθεση για να υπάρχει ειρήνη στις κοινωνίες και στη συγκεκριμένη περιοχή είναι κάτι που είναι δοκιμασμένο για αιώνες τώρα, είναι η έννοια της θρησκευτικής ελευθερίας. Σε χώρες που εφαρμόζεται θρησκευτική ελευθερία, οι κοινωνίες είναι πιο ειρηνικές και κύριε Πρέσβη, ίσως και αυτή να είναι μία ερμηνεία, γιατί από την Ελλάδα δεν προέκυψαν μαχητές του ISIS, δεν ριζοσπαστικοποιήθηκαν. Αυτό θα ήθελα, οπότε ναι, μπορούν οι θρησκείες να απαντήσουν στις προκλήσεις και να αξιοποιήσουν το πνευματικό κεφάλαιο και υπόβαθρο που έχουν σε συνεργασία μεταξύ τους, γιατί όλες οι θρησκείες προβάλλουν την αγάπη, το έλεος και την αλληλοκατανόηση και να αποφεύγουν την εργαλειοποίηση, γιατί οι προκλήσεις είναι πάρα πολύ μεγάλες. Ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ τους ομιλητές και όλους εσάς που είσαστε μαζί μας. Ευχαριστώ επίσης την τεχνική υποστήριξη για όλη την συνδρομή. Θα κάνουμε ένα διάλειμμα 15 λεπτά και μετά θα προχωρήσουμε στη συνέχεια του συνεδριού μας.
Do you hear me? Good. Με ακούει, κυρία? Okay. Back once again in this excellent meeting. We have two panelists today. We have some changes. First of all, it is an honor for me to replace Professor Elizabeth Prodromou. Due to technical difficulties, she cannot be with us. So I have the honor to be again coordinator or moderator for this panel. So allow me to welcome Mrs. Halut Daibs and also Archimandrit Meletius Satai. Satai, is it correct? Satahi. And if you allow me, Mrs. Daibes, may I invite you to the panel? I give a priority to ladies because ladies first, but beauty follows. Thank you. The floor is yours. Thank you very much. Thank you very much for your kindness. Well, my name is Khulud Daibes. I'm the director of the Bethlehem Development Foundation based here in Bethlehem, the birthplace of Jesus Christ. I'm very excited to speak to you. I have been following the sessions so far. I don't understand Greek, unfortunately, but whatever has been said in English was I was following. So I would like to share with you a short presentation, and I hope that will give rise to your questions, and hopefully we will have a fruitful discussion. Okay, I hope you see the screen. Pardon me, what is? Okay. So, do you see the screen now? Yes, it is clear, also for us. Okay, thank you very much. I have been asked by Elizabeth, since this panel is about development, to talk about development challenges in Palestine, specifically in the Bethlehem area where we operate as Bethlehem Development Foundation. I mean, to start with, I'm sure there's no need to say that development in Palestine is very challenging, almost impossible due to the occupation. So still, we're trying to do our best to improve the living standards of our people, which is actually the aim of development. Also, development means you have control over your resources, which is not the case in Palestine. So the context is totally different. And that is what I wanted to say at the beginning. And of course, it affects also the Christian Palestinians living in Palestine. So the question is development possible under occupation and with lack of resources and control over land, etc. So there are a lot of challenges facing us when we talk about development in Palestine. As I said, the first is linked with the occupation, with the expansion of Israeli settlements over the Palestinian land. And the second is the dependency on foreign aid, which is mostly political, as we have been witnessing also during the war on Gaza.
since most of the donor countries cut their financial support to Palestine. The second part of my presentation, so the first was just an introduction about the challenges of development in the Palestinian context. The second part, which I hope will raise also some questions since we are talking about the church and the role of the church and development, I would like just to say a few words about the role of the church in Palestine. And we have been hearing to His Grace, our Patriarch Theophilus III. And despite all the chronic socioeconomic and political challenges I just mentioned, a large number of church-related organizations, a total of 296 in West Bank, Gaza, and East Jerusalem, play major developmental and humanitarian roles in serving the Palestinian people. The church mission, as we have heard from our priests, esteemed priests, has been always clear in contributing to development in Palestine, providing assistance, including facing the main challenge, which is the immigration of the Christian community out of the country. Churches and their related organizations play an important role, as I said, providing education, social services, health, humanitarian aid, development, culture, employment, and housing. This role is not new, but dates back to the early church that was born in no other place than Jerusalem and the Holy Land. As a result of this extensive support, the church and the church-related organizations have become the third largest employer in Palestine and have provided services to almost 37% of the Palestinian population, which means that it helps the Palestinian community, including both Muslims and Christians, to overcome economic difficulties that they have been experiencing since the Nakba in 1948. Unfortunately, and despite of all this power and services that the church and the related organizations have provided, it has not prevented the decline in the number of Palestinian Christians. And of course, the key issue for many years that the Palestinian Christians have been concerned with several issues that threaten their continuing existence. These include, but are not limited to, the unstable political environment, poor economic conditions that have been worsened by COVID and currently by the war on Gaza. So the contribution of the Christian Palestinians is a valuable contribution in the Palestinian society, and in spite of the fact that it remains a small in number and a very small percentage of the society, almost around 1%, less than 1%. However, their socioeconomic role should not be underestimated. This role is crucial in providing the services I mentioned to both Christians and Muslims, and is important cornerstone of peace and state building. Here, the conclusion is that Palestinian Christians are disproportionately affected by the occupation, since they are small in number. Therefore, the impact of occupation on Palestinian Christians must be viewed in terms of proportionality, not in terms of number. The community is already small, but the impact on the community results in a higher percent of people affected in comparison with the general society, since they are serving 37% of the population through these organizations. The absence of these services and this organization will affect almost 37% of the population. In addition, as we heard in the previous sessions, the continuous Christian
presence in the Middle East in general and in the Holy Land and in Palestine in particular is vital, so the dynamics of the political conflict do not change into a religious one between Islam and Judaism. So it is a political conflict and it should remain as a political conflict. It should not be perceived as a religious conflict. In the case of Bethlehem, since I'm trying to talk more about Bethlehem and the role of the Bethlehem Development Foundation, this applies also to Bethlehem. Bethlehem has a very diverse, strong Christian community. It has living churches. There is a continuous presence of Palestinian Christians living in and around Bethlehem since day one, since the birth of Jesus Christ. There is 93 church-related organizations, including schools, universities, vocational centers, health facilities, social protection institutions, cultural and tourism sectors, youth and scout centers, and local and international development agencies. So that shows the important role the church plays in Palestine, but also in Bethlehem. And also in Bethlehem, we're facing a lot of challenges. Bethlehem region has around 240,000 residents, including 30,000 living in refugee camps. We have only access to 13% of the land. 87% of the Bethlehem's area is not accessible for Palestinian development. It is designated as Area C, which has been annexed to build Israeli settlements, bypass roads, and the separation wall. So that is, or since the construction of the separation wall, Bethlehem and Jerusalem, both twin cities, very important for Christianity, has been separated from each other for the first time since 2000 years. So what is left for development for the Palestinian community, including Christian community, is 13% of the total land in Bethlehem. So Bethlehem is denied potential, especially as a tourism destination, because most of the tourists was visiting the Holy Land visit Bethlehem. So it has a great potential. It has a lot of churches, a big number of churches. I put here 22, but it is more. And we have also monasteries and many archaeological and historic sites. Bethlehem is a UNESCO World Heritage Site. So it has a great potential, but still we didn't tap into this potential to develop Bethlehem so that the local community can benefit from touristic activities. So very short about the Bethlehem Development Foundation. For that reason, actually, Bethlehem Development Foundation was established because there is a great potential, but because of the context, it was very difficult to tap into this potential. So also Christians, including late Said Khouri, the founder of the CC company, which is based in Athens, I'm sure it's known to most of you, has come with the idea to contribute to the development of Bethlehem and has established this foundation back in 2012 to contribute to improving the living conditions of the people in Bethlehem, focusing on many sectors, including water, energy, infrastructure, tourism, culture, and most importantly, also the restoration of the Church of the Nativity, which will be talking about
in the last part of my presentation. Why I would like to talk about the restoration of the Church of the Nativity in the context of your conference, because actually under this very difficult circumstances, it is one of a few success stories in Bethlehem where the three churches, the owners of the Church of the Nativity, got together to make this happen, to do the restoration work. The church in 2008 was in a very bad physical condition and was at risk. The roof of the church, which you see beautifully restored, was about to collapse because the church has not been restored for 500 years. And the three churches, the custodians of the Church of the Nativity, the Greek Orthodox, the custody of the Holy Land, and the Armenian Church couldn't get together to agree on the restoration modality. So then at that time, President Mahmoud Abbas, the Palestinian president, issued a presidential decree to establish a committee, a presidential committee, to oversee the restoration project in coordination and with the blessing of the three churches and with the support of the three churches, especially with the support of His Grace, the Patriarch Theophilus III. So that is when we started working on the restoration in 2012, after late Said Khoury put the funding, the core funding, to do the studies and to commence with the restoration work. It was also not only a joint effort between the government, the state, and the churches. It was an international effort because most of the countries, most of the global church, and also individuals, Christians from all over the world, also including Palestinian Christians living in the diaspora, have contributed to this process. It was a long process of 10 years, more than 10 years, where 400 experts, also from all over the world, brought the best skills and expertise to do the restoration work and to contribute also to the financial aspect of the project, so that after 10 years, we have now a beautiful restored church, which is very important for us as Palestinians and as Palestinian Christians in Bethlehem, since the Church of the Nativity is the source for development of the economy, for the source of attraction of pilgrims and tourists into Bethlehem. So that was a success story, which in spite of the challenging situation, we managed together to achieve. And that gave rise also to the 5 churches, the custodians of the Holy Sepulchre, to start also restoring the church in Jerusalem, the Holy Sepulchre. So that means that where there is success, the churches also feel encouraged to work together, which is also very important for us. In addition, preservation of the church for future generations will ensure and enhance the identity of Christian Palestinians, and will, in addition, contribute to, as I said, to the economic development. So the Bethlehem Development Foundation, with its founder, late Said Khoury, as a Christian Palestinian, supported this process in all ways, so that we still actually are seeking funds to continue the restoration of the church. And as a result, a very beautiful exhibition, which I would like to talk about, is touring actually many cities all around the world, started from the Vatican museums in 2019. Currently, it's at the Museum of the Bible in Washington. It was also at the World Council of Churches in Geneva. That is
also to promote Bethlehem as a tourist destination, as a Christian Palestinian destination, to talk about the Christian community in Palestine, since many people do not know even that Christians exist in Palestine, and to talk about the church and the history, the continuous history of the church and the continuous history of the Christian presence in Bethlehem and in Palestine in general. So that are some pictures of this beautiful exhibition. I hope we will be able to bring it soon to Athens or to Greece. So in conclusion, development in the Palestinian context is very challenging. Still, we believe that we should do our best to first to improve the living conditions of our people so they won't leave the country. Second, that we give them a sense of ownership, of identity, that we encourage them to stay since they are serving the Palestinian community in general. I think the Palestinian society will be much poor and less dynamic without the Christian presence in Palestine. So the big question is, what concrete actions can both the local Christian community and the church leaders, I mean also the global church leaders, as well as the international community, can take to empower Palestinian Christians in Palestine and in Bethlehem, and try to reduce or stop the migration of Christians from Palestine and empower them to stay. I think that would need a very well coordinated and strategic approach to safeguard the future of the Christian community in Palestine. And that would be the question I would end. But allow me to say a personal note at the end. I'm a Christian Palestinian, a mother of 3. I have made my decision to stay in Palestine in spite of all these difficulties. But I can tell you, sadly, that I'm not sure, and I'm very much concerned of my 3 children will be able to stay in Palestine, and if they will be able to have a life in dignity, which is actually, for me personally, as mother, as a former politician, minister of tourism, and a former diplomat, is very sad to see that all the way I tried to contribute to improve the living conditions of our people, to work toward state building, towards a pluralistic, democratic Palestinian society. But within this very difficult time, without any political perspective, with the situation on the ground, the dramatic situation on the ground, very much deteriorating, I'm not sure if our children will be able to stay or willing to stay as we, our generation, have decided to do. Thank you very much. We thank you very much, Mrs. Daebs. Thank you very much for your contribution, and I thank you also as an institute for reminding us the late Said Khoury, a personality, a very well-known philanthropist, who is promoting this effort, which is mutual understanding, reconciliation, social coherence, and tolerance. Thank you very much for your contribution, and allow me now to move from Bethlehem to the Patriarchate of Antioch. Please, Archimandrite Meletius, the floor is yours. Good evening, everyone, and please accept my apology because I come from the Greek Orthodox Patriarchate of Antioch and I can't speak any Greek. So, but I promise that I'll go to improve my performance in this area.
So, first of all, I want to convey the blessings and the greetings of His Beatitude John X, the Patriarch of Antioch and all the East. He wishes all of us a fruitful discussions, and maybe this conference can be a good platform to make the voices of the three suffering patriarchates louder, to make it heard. So let me start immediately, because I believe that my time is limited now. In order to talk about the role of the church in development and resilience, we need, first of all, to understand very well the context of the Syrian crisis. Please don't imagine that we as Christians, when we walk in the streets, we are being shot or being killed. This is not the situation. Unfortunately, I hear from time to time these kind of discussions that we are persecuted and we don't have the liberty and the freedom and so. In fact, it is not the case. Just to be honest with you, as Christians in Syria, we have liberty and freedom more than some countries in Europe, just to be honest with you. First of all, we have to understand that the church has its own status. We as Christians, we have our own liberty, but this doesn't mean that we are not suffering. So this point is very important, because we need to understand this reality in order to have the huge role the church is playing in the domain of development and resilience. I will talk about my experience. That's why I didn't come with any speech. Let me talk about our experience. For me, as the Director General of GOPA DIRT. GOPA DIRT just is an abbreviation of GOPA, Greek Orthodox Patriarchate of Antioch, DIRT, Department of Ecumenical Relations and Development. But practically it has nothing to do with ecumenical relations. It's an old title, and we kept this title till now. So our role is related more to development. GOPA DIRT now in Syria is the biggest faith-based organization, which is the charitable and the humanitarian arm of the Greek Orthodox Patriarchate of Antioch. As the biggest faith-based organization, we have in Syria more than 2,000 staff in all Syrian governorates. We have about 106 offices and social centers that are scattered in all the Syrian governorates. And just to be honest with you, my only needed passing card in Syria is this. I don't need any other card to pass from one governorate to another. This means that we as a Christian, we are not persecuted. On the contrary, we have our presence in some governorates where you can't find any Christian presence there. And I'm talking now about the eastern governorates of Syria, Deir ez-Zor, the northeast, which is now out of control, but we have our offices there. Now, let me give you the reasons why the church had the accessibility to do development in Syria. We have two main reasons. First of all, it's a trusted entity by the local community, because everybody knows that we don't have any political agendas to fulfill. And second of all, because all the other entities in Syria are under sanctions, but the church is not sanctioned. So we are the only entity in Syria which is able to implement development projects without getting sanctioned. That's why
I had a meeting maybe 2 years ago with the Minister of the Social Affairs, and she said it clearly that the work that Goppadert is able to do in Syria, not even the government is able to do it. And it is a fact. This is a fact. We are not exaggerating. For example, I can give you the budget of our organization for 2023. While all the humanitarian funding is collapsing in Syria and the focus now is on Ukraine, and I understand this point very well, our budget for 2023 was about 53 million USD. And I believe not even the Syrian government has this kind of budget. I know that for the European community, maybe it's not a huge budget, but for a sanctioned country, it's really huge. And here, let me talk, if you allow me, about the effects of the sanctions. Unfortunately, and it's a fact, we have a corrupted government. It's a fact. But there is another fact. The sanctions are not serving us in a good way. The sanctions were imposed in order to affect those people who are affecting the Syrian people and who are, let me say, stealing the money which is supposed to reach the Syrian people. But in fact, on the ground, these people, because of the sanctions, are getting richer and richer. They always have their own way to find solutions. But the rest of the population is getting poorer and poorer. So we have too many factors that are affecting the Syrian people in general and the Christian community in specific. Before the war, Christians in Syria were about 11% of the whole population. Now, only 3.6% of the Syrian population are Christian, among which 70% are Greek Orthodox. So 70% of the 3.6% population of Syria are Greek Orthodox. So we are talking here about maybe 1 point something, 1.8, 1.9, maybe 2% of the population are Orthodox. Now, the church, among all these circumstances, is playing a very important role. Why? Because we are following the example of the Good Samaritan. We are trying to support all the people without any discrimination. We are not there on the ground only to support Christians. We are there to support all the Syrian people without discrimination, regardless of their gender, their affiliation, or any another factor. So, the last year, our organization benefited about 4 million Syrian people, which is a huge number. The good role that the church is playing there is very important, because we have our centers which are scattered in all the Syrian governorates. People come to these centers as enemies, but they leave the centers as friends. Because through these centers, we are teaching the message of the Bible indirectly. Indirectly, of course, indirectly. I'll give you an example. When a Muslim city, it's called Deir ez-Zor, it's on the eastern part of Syria, was liberated of ISIS, the local community of this city
which is the capital of the district. It's not a small city, it's a big one. The local community in the city didn't allow the local authorities or the official authorities to enter the city. They asked only for the church to enter the city and to help them, to support them. Why? Because they trust the church. They know very well that we don't have agendas. Our only agenda is the Holy Bible. Our only teaching is love. This is the role the church, in fact, is playing. And believe me when I say it, that the authorities in Syria, they need us. They need us because we have the access in all the Syrian governorates. We can go in some areas where they themselves can go there. Plus, we can bring humanitarian funding to Syria that they are not able to do. I believe that is the testimony that our church is giving in the middle of this hard context. I just wanted to spot the light on this point that it's not because of the war Christians are leaving Syria. No. The war is over, but the humanitarian crisis is not yet. But we keep asking whenever we go, please reconsider the fact of imposing the sanctions. As you know, or at least find any other solutions to address these sanctions to the people who are supposed to be affected by these sanctions, not us. Sometimes we have people dying because we don't have a fuel in order to bring the ambulance car to take the patient to the hospital. Some people are dying because we don't have medicine. It's very simple. We don't have milk for children, for newborn children in Syria. It's a black market to sell the milk for newborn children. So, yes, people, and Christians especially, are leaving because they don't see a better future for their children in Syria, in the Patriarchate of Antioch. They don't see this future, unfortunately. But at least help us as a Western community, help us to stay, not by sending arms and ships and planes, and no, help us to stay, not to leave. Thank you very much. Archimandrite Meletius, thank you very much for this very interesting contribution. Just to both of you, if you allow me, I have a question. You said, and it is right, that the whole world is looking now in our days to Ukraine. But I'd like to have a reaction from your side, from both of you, reminding that a leader of a Christian state is invading the cradle of the Slavic Christianity, the Lavra of Kiev, using Chechen extremists. I remember the day when they announced that Chechens are invited by President Putin to act together against Ukraine. Chechens, they never said that we follow the Russian army, but they went internationally to the television by saying Allahu Akbar. Could you share with us
some reactions of Christians in the Middle East and the wider MENA region when they see this attitude of Christian leader, while the three patriarchates, under all difficulties, they are trying for mutual understanding, reconciliation, and tolerance. Yeah, thank you very much. If you allow me, Ms. Khulud, to answer this question, and you can keep going then. Yes, thank you. Just to be honest with you, we are fed off the politics. For the Syrian people, I believe the main challenge we are having now, it's not humanitarian, it's not ecumenical, it's not military. It's because there is no political agreement about Syria. So the only thing that Syria needs is to reach a political agreement. And I believe this is the same situation which is happening now in Ukraine. So everything is about politics. The first reaction that I've seen after launching this war between Ukraine and Russia, that we had this compassion with our brothers in Ukraine because we didn't want them to pass through the same experience that we've passed through previously during the Syrian crisis. Because as we deserve better life, they deserve a better life. So this is our first impression, and we have the same impression now. We don't war. We know that war is only about interest. And I just want to focus here on a very important point. We don't need to play the Christian card in politics. Because, and this is, I believe, the price that our Patriarchate is paying in the Middle East, the Patriarchate of Antioch, because each party wants, the Patriarchate wants to keep the Christian card in its pocket and to play it when it's needed. But we are not a card to play. We are people, we are human. Thank you. Thank you very much. So, since, do you like to add something? We have 1 minute. Well, I have nothing to add, but yes, a political conflict needs a political solution. These are political conflicts, not religious conflicts. In the case of Palestine, Syria, Russia, Ukraine, most importantly is that justice prevails and that we go back to, international law and to preserve international law tools in order to protect the people wherever they live. And however the regime, the political regime they are living under. So I think, yes, I agree with Father to confirm that in the case also of Palestine, we need a political solution for this political conflict, and it's very dangerous, actually. Religious wars are very dangerous, and these wars should not be misused for religious purposes. And I believe that it should be alarming for all of us. And the big question still is open. How do we preserve the Christian presence in the larger Middle East? Why is that not debated in Western countries? Why people are not concerned about that? Why we don't have strategic plans? How we help people, especially Christians, since we're talking about the church, who serve all people, regardless religion, why there is no serious action plans to help them, to empower their presence and to help them stay and not leave their countries. Thank you very much, both of you. The message is clear, and we are going through these 2-day works to give answers on the questions you have already asked. Thank you very much. Thank you. I wish you all the best and continue your efforts in this difficult region and fragile region. Thank you. Thank you very much.
Thank you. Bye-bye. Η επόμενη συνεδρία θα έχει ως θέμα την μετανάστευση με θρησκευτικό πρόσημο στη Μέση Ανατολή. Έχουμε τη χαρά και την τιμή να έχουμε κοντά μας σήμερα την Υφυπουργό Μετανάστευσης και Ασύλου, κυρία Σοφία Βούλτεψη, τον ύπατο Αρχιμανδρίτη Αναπληρωτή του Μητροπολίτη των Ορθοδόξων Αρμενίων Ελλάδος, κύριο Οβανές Αγνετζιάν, και διαδικτυακά θα συνδεθεί μαζί μας η εκτελεστική διευθύντρια της Καριτάς Κύπρου, πρώην στέλεχος της Πρεσβείας των ΗΠΑ στην Κύπρο, κυρία Ελίζαμπεθ Κασίνης. You will allow me also to announce in English. Our session right now is relevant with the religious migration in the Middle East, and we're honored to have with us today the Deputy Minister for Migration and Asylum, Mrs. Sofia Vultepsi, the Very Reverend Archimandrite Ovanes Sarnetsian, as representative of the Orthodox Armenians in Greece, and the Executive Manager of Caritas Cyprus, former U.S. Embassy in Cyprus, Political Affairs and Bicommunal, Mrs. Elizabeth Kassinis. Κυρία Υπουργέ, έχετε το λόγο. Καλησπέρα και από μένα. Κυρίες και κύριοι, σεβασμιότατοι, με χαρά λαμβάνω μέρος στο 4ο Διεθνές Συνέδριο Θρησκευτικής Διπλωματίας, που σκοπό έχει να ανιχνεύσει μια από τις πιο ενδιαφέρουσες γεωπολιτικές διαστάσεις του ταραγμένου κόσμου μας. Και θέλω να ευχαριστήσω και να συγχαρώ για την πρωτοβουλία τον συνάδελφο και προσωπικό μου φίλο, τον πρόεδρο του Ινστιτούτου Εξωτερικών Υποθέσεων, τον Λουκά τον Κατσόνη. Αν και η προσφυγιά δεν θα έπρεπε να έχει θρησκευτικό πρόσημο, όπως ήδη ακούσαμε, αν και στην προσφυγιά δεν χωρούν οι θρησκευτικές διακρίσεις, δυστυχώς η πραγματικότητα είναι διαφορετική. Πολλοί είναι εκείνοι που εγκαταλείπουν την πατρίδα τους για να ξεφύγουν από το φανατισμό και τη δράση, για παράδειγμα, του πολιτικού Ισλάμ. Μετά το πρώτο σοκ της πρωτοφανούς αγριότητας επίθεσης της Χαμάς στο Ισραήλ και καθώς η νέα μεσανατολική τραγωδία συνεχιζόταν και κορυφωνόταν, το μυαλό όλων πήγε στον κίνδυνο για μια νέα έξαρση της μεταναστευτικής κρίσης. Άλλωστε, πάντα όταν συμβαίνει κάτι στην περιοχή, επηρεάζει το προσφυγικό παύλα μεταναστευτικό. Με λύπη μου θα πω ότι αυτή τη φορά, κατά την εκτίμησή μου, ο κίνδυνος αύξησης των μεταναστευτικών ροών έρχεται δεύτερος, αν και υπάρχει. Τα πράγματα είναι πολύ πιο σοβαρά. Καθώς στην Ευρώπη έχουν βγει από τις πιο καταχθόνιες καταπακτές οι αγγυλωτοί σταυροί και τα αστέρια του Δαβίδ, καθώς η Ευρώπη φιλοξενεί ήδη εκατομμύρια μετανάστες και καθώς το μίσος απλώνεται παντού και η ρητορική μίσους επικρατεί, ο μεγαλύτερος κίνδυνος είναι η ριζοσπαστικοποίηση, η επιστροφή συγχρόνως του αντισημιτισμού και της Ισλαμοφοβίας. Δεν έχω χρόνο να αναλύσω για άλλη μια φορά στη ζωή μου το μεσανατολικό πρόβλημα και την ουσία του, αλλά πρέπει να θυμόμαστε ότι αυτή τη στιγμή έχουμε 3 ενεργούς πολέμους στη γειτονιά μας: Συρία, Ουκρανία, Μέση Ανατολή.
και διαφόρους εμφυλίους που γεννούν πρόσφυγες. Υποδεχθήκαμε το 2024 με 200 πολέμους στον κόσμο. Την ίδια ώρα έχει υπολογιστεί ότι εξαιτίας των πολέμων, των εμφυλίων πολέμων και των 8 μέσα σε λιγότερα από 3 χρόνια πραξικοπημάτων στην Αφρική, η οποία έχει δυστυχώς χαθεί για την Ευρώπη, λόγω της κλιματικής αλλαγής, της ξηρασίας, των πλημμυρών, του τερματισμού του Παγκόσμιου Επισιτιστικού Προγράμματος στη βορειοδυτική Συρία, μια περιοχή εξαιρετικά σεισμογενή και στρατιωτικοποιημένη, όπου μόνο στην Ιντλίμπ κινδυνεύουν να λιμοκτονήσουν πάνω από 3 εκατομμύρια άνθρωποι, η επικράτηση του τζιχαντισμού με συνέπειες σφαγές και βιασμούς, έχει υπολογιστεί ότι πάνω από 115 εκατομμύρια άνθρωποι είναι ενδυνάμει μετανάστες που επιθυμούν να βρεθούν στην Ευρώπη. Ανάμεσά τους και οι κλιματικοί, άρα επισιτιστικοί μετανάστες. Στο μεταξύ, η έκρηξη στη Μέση Ανατολή έχει οδηγήσει σε μεγαλύτερη ανάφλεξη όλα τα άλλα μέτωπα. Ο πόλεμος στη Συρία, που έμοιαζε να έχει περιέλθει σε τέλμα, αναζωπυρώθηκε ξαφνικά μετά την επίθεση της 7ης Οκτωβρίου του 2023. Τα ίδια και στο Ιράκ, τα ίδια και στο Λίβανο. Στην Ουκρανία, για παράδειγμα, Νοεμβρίου του 2023, σημειώθηκε η μεγαλύτερη ρωσική επίθεση από την αρχή της χρονιάς. Και αυτό σχεδόν δεν το πήραμε χαμπάρι. Οι Σιήτες αντάρτες Χούθι εκτοξεύουν εναντίον του Ισραήλ πυράβλους από την Ιεμένη και επιτίθενται σε πλοία. Χρειάστηκε εκεί να πάει μια συμμαχική δύναμη. Στο Ιράν ενισχύθηκε η καταστολή. Στα Βαλκάνια η φωτιά ανάμεσα στη Σερβία και στο Κόσοβο εξακολουθεί να καίει. Οι επιθέσεις των τζιχαντιστών στις 10 χώρες του Σαχέλ έγιναν αγριότερες. Οι εμφύλιοι στο Σουδάν, στο Κογκό, στην Ερυθρέα, στην Νιγηρία το ίδιο. Και πλέον έρχονται σε εμάς άνθρωποι από χώρες όπου έχει επικρατήσει η τρομοκρατία και το τζιχαντιστικό πολιτικό Ισλάμ, όπως η Σομαλία, όπου δρά η Σεμπάμπ. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν πάνω από 8 εκατομμύρια εσωτερικά εκτοπισμένοι στο Σουδάν, άλλα 7 εκατομμύρια στη Λαϊκή Δημοκρατία του Κογκό, άλλα 2 εκατομμύρια στην Νιγηρία. Εκρηκτική η κατάσταση στο Λίβανο, όπου λειτουργούν 12 Παλαιστινιακοί καταβλισμοί με περίπου 200.000 ανθρώπους, μεταξύ των οποίων και ακραίοι Ισλαμιστές, αλλά και πρόσωπα που καταζητούνται από τις δικαστικές αρχές και όπου ήδη από τις αρχές του περασμένου Σεπτεμβρίου διεξάγονταν πολύήμερες και πολύ νεκρές μάχες μεταξύ Χαμάς και Φατάχ. Επιπλέον, οι πρόσφυγες και οι μετανάστες που βρίσκονται στην Ευρώπη συνηθίζουν να μεταφέρουν τις εμφύλιες συγκρούσεις τους στις χώρες που τους φιλοξενούν. Το βλέπουμε στις επιευρωπαϊκού εδάφους και εντός των καταβλισμών αιματηρές συγκρούσεις μεταξύ Ερυθρέων, Σουδανών και άλλων. Άλλωστε, το πολιτικό Ισλάμ στοχεύει στην επέκταση και κυριαρχία των θρησκευτικών πεποιθήσεων στην πολιτική ζωή. Λειτουργεί δηλαδή περισσότερο ως ρυθμιστής της πολιτικής ζωής και λιγότερο ως θρησκευτική πίστη. Στην ουσία δημιουργείται ένας θρησκευτικός εθνικισμός. Και το κυριότερο, η μεταναστευτική κρίση έχει οδηγήσει και σε μεγάλη άνοδο την ακροδεξιά. Η Ευρώπη δηλαδή βρίσκεται αντιμέτωπη με δυνάμεις που αναμένουν τις προσεχείς ευρωεκλογές για να επιβεβαιώσουν την κυριαρχία τους στο πολιτικό σκηνικό. Ούτε για την αντιμετώπιση της ακροδεξιάς απομένει πολύς χρόνος. Περαιτέρω ενίσχυσή της θα οδηγήσει σε μεγαλύτερη περιχαράκωση της χώρες του Βορρά και οι χώρες του Νότου, οι χώρες της πρώτης υποδοχής, που σηκώνουν το μεγαλύτερο βάρος, θα βρεθούν σε ακόμη δυσχερέστερη θέση. Μέσα σε αυτές τις συνθήκες απόλυτης παράνοιας, ο θρησκευτικός φανατισμός αποτελεί σοβαρό παράγοντα αποσταθεροποίησης και ριζοσπαστικοποίησης. Γι' αυτό και είναι ανάγκη να απομονώνουμε συνεχώς τους ακραίους που ρίχνουν λάδι στη φωτιά. Γιατί όποιος ρίχνει λάδι στη φωτιά, σύντομα και μοιραία θα δει τις φλόγες να φτάνουν έξω από τη δική του πόρτα. Αν ρίξουμε μια ματιά σε όσα συμβαίνουν στην Ευρώπη, αν κοιτάξουμε τα γεγονότα στη Σουηδία, όπου η καταστροφική δράση συμμοριών νεαρών προσφύγων και μεταναστών υποχρέωσαν την κυβέρνηση να κατεβάσει στους δρόμους όχι μόνο την αστυνομία, αλλά και το στρατό, θα καταλάβουμε πόσο εύκολο είναι να περάσουμε από τον παράδεισο στην κόλαση,
πόσο εύκολο είναι να καταστραφεί η ζωή μας και η οικονομική ευημερία. Το μεταναστευτικό είναι ζήτημα εθνικής κυριαρχίας και εθνικής ασφάλειας. Δεν περιορίζεται όμως την προστασία των συνόρων, για την οποία μάχονται το λιμενικό, η αστυνομία, οι ένοπλες δυνάμεις. Απαιτεί και την προστασία των πληθυσμών που βρίσκονται ήδη στη χώρα ή έχουν λάβει τη διεθνή προστασία της και το προσφυγικό καθεστώς. Προστασία των συνόρων και προστασία των ανθρώπων υπήρξε από την αρχή η εντολή του Πρωθυπουργού Κυριάκου Μητσοτάκη. Ακριβώς για να αντιμετωπίσουμε τα φαινόμενα της βίας, όπου ο θρησκευτικός φανατισμός γίνεται το όχημα, εκπονήσαμε μια νέα εθνική στρατηγική ένταξης που στοχεύει στην πραγματική ένταξη και όχι στη δημιουργία παράλληλων κοινωνικών συστημάτων, γκέτο, περιθωριοποίησης, ριζοσπαστικοποίησης και τελικά εγκληματικότητας. Στη στρατηγική μας έχουμε εντάξει εκτός από την ελληνομάθεια και την εξοικείωση με τον ευρωπαϊκό τρόπο ζωής, τους δημοκρατικούς θεσμούς, το κοινοβουλευτικό πολίτευμα, την ισότητα των φύλων, την αποτροπή κάθε μορφής βίας και της εμπορίας ανθρώπων. Όπως είναι επίσης γνωστό, η Ελλάδα είναι πρωτοπόρος στην προστασία των παιδιών. Οι ασυνόδευτοι ανήλικοι προστατεύονται με υποδειγματικό τρόπο και τα συνοδευόμενα παιδιά πηγαίνουν στο σχολείο, αφού προηγουμένως περάσουν από ένα στάδιο μη τυπικής εκπαίδευσης, γέφυρας προς την τυπική και το δημόσιο σχολείο. Ήδη το 2022 θεωρήθηκε η καλύτερη εκπαιδευτική χρονιά για προσφυγόπαιδες από την έναρξη της προσφυγικής κρίσης, καθώς 22.500 παιδιά εντάχθηκαν στις σχολικές τάξεις. Είναι χαρακτηριστικό ότι η Εκκλησία της Ελλάδας λειτουργεί 5 δομές ασυνόδευτων ανηλίκων, αποδεικνύοντας ότι στέκει πάνω από φυλές, θρησκείες και εθνοτικές διαφορές. Καμία σχέση με την κατάσταση που παραλάβαμε όταν το 2020, κατά τη μεγαλύτερη επιχείρηση εντοπισμού ασυνόδευτων ανηλίκων στη χώρα, βρήκαμε 5.500 παιδιά στη ζούγκλα της Μόριας, στις φαβέλες της Άμμου, στους δρόμους της ενδοχώρας και στα αστυνομικά τμήματα. Καταλαβαίνετε πως αν είχε συνεχιστεί η κατάσταση που επικρατούσε τότε, τα παιδιά αυτά θα είχαν πολλαπλασιαστεί με τους γνωστούς κινδύνους εργαλειοποίησής τους. Επιπλέον δημιουργήσαμε έναν εθνικό μηχανισμό επίγουσας ανταπόκρισης που περιλαμβάνει και μια τηλεφωνική γραμμή, μέσω της οποίας έχουν σωθεί πάνω από 4.000 ανήλικοι και πάνω από 7.000 ευάλωτοι. Πρόσφατα, ο μηχανισμός αυτός βραβεύτηκε από τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Πρόληψης του Εγκλήματος. Ειδικά για τους ασυνόδευτους που ενηλικιώνονται, ψηφίσαμε τον περασμένο Μάρτιο νόμο, βάσει του οποίου λαμβάνουν δεκαετή άδεια παραμονή στη χώρα, με την προϋπόθεση ότι θα έχουν ολοκληρώσει επιτυχώς 3 τάξεις της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης μέχρι τα 23 τους χρόνια, συνδέοντας έτσι την παραμονή στη χώρα με την εκπαίδευση. Έχει αποδειχθεί, φίλες και φίλοι, όσο και οι φορείς εξτρεμιστικών ιδεών στοχεύουν στη νεολαία και χρησιμοποιούν τα παιδιά που ζουν στους δρόμους, χωρίς φαγητό και σε αστεγεία, για διάφορες εγκληματικές δραστηριότητες, όπως η μεταφορά ναρκωτικών ή η λεγόμενη σεξεργασία, αλλά και η εμπορία ανθρώπων, το trafficking, στο πλαίσιο της λεγόμενης εξαναγκαστικής εγκληματικότητας, έναντι στέγης και φαγητού, γνωρίζοντας ότι η ανηλικότητα προστατεύεται στο κράτος δικαίου και δεν προβλέπονται βαριές ποινές για τους ανηλίκους. Στο ίδιο πλαίσιο, ο εξτρεμισμός του στρατολογεί σε ακραίες ιδέες και δράσεις, συχνά με θρησκευτικό πρόσημο και υπόβαθρο. Φίλες και φίλοι, σήμερα ο κόσμος μας παράγει πολέμους, ανθρώπινο πόνο, προσφυγιά και πλέον έχει ανοίξει διάπλατα η πόρτα του φρενοκομείου. Δεν είναι αυτός ο κόσμος που η ανθρωπότητα ονειρεύτηκε μετά το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, τότε που όλοι μαζί είχαμε φωνάξει «ποτέ ξανά» και οικοδομήσαμε τον ελεύθερο κόσμο πάνω στις αξίες της ειρήνης, της δημοκρατίας, του κράτους δικαίου και του ανθρωπισμού. Η θρησκευτική διπλωματία έχει μια ξεχωριστή θέση στον αγώνα για ειρηνική συνύπαρξη και αντιμετώπιση ακριβώς του εξτρεμισμού και του φανατισμού. Σας ευχαριστώ.
Κυρία Υπουργέ, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη διαφωτιστικότατη τοποθέτησή σας. Πραγματικά αισθανόμαστε, φαντάζομαι όλοι, περήφανοι για αυτά που γίνονται, τόσο από ανθρωπιστικής πλευράς, αλλά όσο και για την ενίσχυση του κράτους δικαίου. Θα περάσουμε τώρα στον ύπατο Αρχιμανδρίτη Αναπληρωτή του Μητροπολίτη των Ορθοδόξων Αρμενίων Ελλάδος, κύριο Οβανές Σαγνετζιάν. Religious immigration in the Middle East. Religious immigration in the Middle East refers to the movement of groups from one country to another within the region due to religious reasons. This can include minorities fleeing persecution, seeking better opportunities, or simply wanting to live in a place where their religious beliefs are more accepted and practiced freely. For example, Christians, Jews, and Yazidis, and other religious minorities in the Middle East have faced challenges, persecution in various countries, leading some to seek refuge in more tolerant societies within the region. Generally, I would like to go back to history just to mention that immigration is an undeniable reality of our historical pages. It's not a modern policy. Religious immigration in the Middle East has deep historical roots, dating back centuries. It has been influenced by various factors, such as conquests, religious persecution, economic opportunities, and political instability. One significant historical event that influenced religious immigration in the region was the spread of Islam in the 7th century. The Islamic conquest led to the establishment of an Islamic Caliphate, which resulted in the migration of Muslim population and conversion of many indigenous people to Islam in the Middle East. Over time, religious minorities in the Middle East, such as Christians, Jews, and Yazidis, have faced discriminations, leading to the waves of migration as these communities sought refuge and better opportunities somewhere else. For example, Jewish diaspora from the Middle East began with the Babylonian exile in ancient times and continued throughout Ottoman and modern periods. Furthermore, political upheavals such as fall of the Ottoman Empire and the establishment of nation-states in the early 20s also contributed to religious migration patterns. Armenians and Greeks have a long history of migration to the Middle East, with significant waves occurring during different periods. One of the most notable events was the Armenian genocide during the First World War, which led to the forced displacement and massacre of Armenians by the Ottoman Empire. Many Armenians fled to various countries in the Middle East, including present-day Turkey, Syria, Lebanon, Egypt, Iraq, seeking safety and refuge. Unfortunately, sometimes we just leave and go away, not because we don't love our places that we lived, just because we don't have other choices. Additionally, Armenians and Greeks have historically been part of the cultural and economic fabric of the Middle East, with communities established in the region for centuries, contributing to trade, commerce, and cultural exchange. Therefore, Armenian immigration to the Middle East has occurred over centuries, with significant movements during the times of conflict and economic opportunities, as I mentioned before. I would like to remember a period of time that happened many issues between the Christians and the Muslims. In 1860, Mount Lebanon and the city of Damascus were the places of bloody confrontations between Christians and Muslims. These events caused a large proportion of Christian population to choose exile. Their destinations were Egypt, Europe, and America.
Another departure was recorded between 1903 and 1930. The union between Syria and Egypt in 1958 triggered the migration of Christians and Muslims, mainly towards to Lebanon. Between 1978 and 1982, violence erupted between the authorities and the Muslim Brotherhood. The alarm bell once again sounded among Christians, and even though they were not directly involved in the confrontations. Now, the question is no longer one of who remains or who departs, but how to live and how to remain firmly. The power dynamics of the Christians in the Middle East vary depending on the specific country and context. Historically, Christians have played significant roles in the region, I mean in the Middle East, contributing to its cultural, social, and political landscape. However, their influence and power have fluctuated over time due to various factors, such as changes in demographics, political developments, and social dynamics. In some countries, such as Lebanon, Christians have traditionally held significant political power, with political representation enshrined in the country's sectarian power-sharing system. Similarly, Christians have historically held positions of influence in countries like Syria and Iraq. Although their status and influence have been affected by conflicts, political instability, and demographic shifts. Sorry, sometimes people in the Middle East are desperate and lonely. If a flower doesn't bloom, do you blame the flower or you blame the environment? So imagine like if there is a flower here and it doesn't bloom. Are you going to check the soil, the light, the humidity? Because that's the reason that the flower grows. So we can't blame the people. We should fix the real problem. In other countries, Christians may be minorities facing challenges such as discriminations. These challenges can impact their ability to exert power or influence to the broader societal context. As an Armenian priest, I would like to give our example. Why you are in the Middle East? Because many people, they ask, why your patriarch is in Middle East? Why your center is in Middle East? On 24 April 1915, the Ottoman authorities arrested and deported hundreds of Armenian leaders from Constantinople. At the orders of Talyat Pasha, an estimated 800,000 to 1.5 million Armenians were sent to death. Marches to the desert of Syria in 1915, driven forward by paramilitary escorts. The deportees were deprived of food and water and subjected to death. In the Syrian desert, the survivors were dispersed in camps. This genocide put an end more than 2,000 years of our Armenian civilization in the eastern Anatolia, together with the mass murder of expulsion of Assyrian and Greek Orthodox Christians. The Turkish government maintains that the deportation of Armenians was a legitimate action that cannot be described as genocide. In 1915, during the First World War, Armenian genocide occurred, as we know, including the Holy See of Cilicia, was severely affected by this genocide. Many clergy members
along with thousands of Armenian Christians, were targeted and killed during this genocide. The Holy See of Cilicia, which was located in the city of Sis, now Kozan, Turkey, at the time faced destruction and persecution. That's why our Catholicosate is located in Lebanon, Beirut. The Holy See of Cilicia, also known as the Catholicosate of the Great House of Cilicia, is located in Antioch, Beirut. The center serves as religious headquarters and a spiritual center for the Armenian Orthodox Church's jurisdiction in the region. The Catholicosate of Cilicia has a rich history dating back to the early centuries of Christianity, has been based in various locations throughout its existence, finally settling in Antioch. Today, it plays a significant role in the Armenian community in Lebanon and Middle East, Europe, and United States of America, overseeing religious, cultural, and educational activities. Now, I would like to use sentences that might pass a question from your mind. The importance of the Middle East. Middle East is an important region for us as Christians. Many of you will thought why it's so important. Because we are on the land to make negotiations, to communicate with them, and even sometimes to show to the other extremist people that Christians and Muslims, I am talking about real Christians and real Muslims, that can live peacefully together, one respecting each other. We have many examples in the Middle East, but we have an example here in Greece. One example of this is in Greece, in Thrace, community and Xanthi. Our Greek government and Greek Orthodox Church achieved that aim. We should protect and keep safe our Thrace, because we are the door of Europe. If we want to keep our house safe, don't depend on your cameras or on your high walls. Keep your safe protected. The Greece is the door of Europe. 3 points. I would like to give end to my discussion by telling an undeniable fact. The last 30 years, Middle East is at war in Iraq, Afghanistan, Syria, Lebanon, Palestine, and Israel. Churches are still making balance and trying to protect its own people. Many Christians and Muslims moved to Europe, United States of America, and Canada. We should support them to stay there, not to move, because it's their homeland. And they used to live there with their local mindset and mentality. I want to read you the best line I have ever heard in my life. Hate has 4 letters, but so does love. Enemies has 7 letters, but so does friends. Lying has 5 letters, but so does truth. Failure has 7 letters, but so does success. Negativity has 10 letters, so does positivity. We always have a choice. We should choose better side of it. People like us, that we are gathered here, we have 2 choices. Or we will write and make history, or we will read history. Let's make history and be the history. Thank you for your patience and your attention. Very Reverend, thank you so very much for your enlightening contribution. And I will now ask from Mrs. Elizabeth Kassinis to have the floor. Mrs. Kassinis, please, the floor is yours. Thank you. Can you hear me? Is this okay? Yes, we do.
Great, thank you. Thank you. It's really a pleasure to be part of this conference and to have the opportunity to speak with you this afternoon about religion and migration and faith-based organizations in the Middle East. I do so from the perspective of someone who works with a grassroots faith-based organization on a divided island in the region, directly affected by events and developments there, but also politically part of Europe. Cyprus has received more asylum seekers per capita than any other country in the European Union for most of the last 5 years. While the number of arrivals from Turkey and through the UN, over the UN patrol dividing Green Line, come from countries as far afield as Cameroon and the Democratic Republic of Congo, and the countries that our speaker earlier was talking about that have also made it to Greece. Those numbers have decreased recently, but the flow of people, mainly Syrians, making the perilous journey by sea continues unabated and has again begun to increase with the war, of course, in Gaza. Just yesterday, 6 boats arrived with 450 men, women, children, and unaccompanied minors that were helped ashore. They all made it, but last week, a father was forced to throw the body of his son into the water between Lebanon and Cyprus because he perished on the way. Being small and somewhat unprepared, Cyprus's local systems were overwhelmed by the tens of thousands of asylum seekers that arrived these last few years. Caritas was one of the few organizations on the ground and able to respond directly to the dramatic increase in those requiring assistance navigating the asylum process and satisfying their basic needs for accommodation and food. Caritas in Cyprus is part of the global Caritas Internationalis Confederation, which is present in over 200 countries and territories. And we are actually part of the regional group for the MONA region, the Middle East and North Africa. Now, while there's no one definition of a faith-based organization, faith-based organizations we are generally characterized by having one or more of the following: an affiliation with a religious body, a mission statement with explicit reference to religious values, financial support from religious sources, and/or a governance structure where selection for the board of directors or members or staff is based on religious beliefs or affiliation. Now, research, including a recent World Bank study that asked over 60,000 people in 40 countries, confirms that religious institutions are often more trusted than state ones. So the question I'd like to explore briefly this afternoon, using examples from the Middle East and Cyprus, is the faith in faith-based organizations well placed? And I think it is. I think so. First, faith-based organizations are locally grounded. I'm fortunate to come later in the day after following the Archimandrite's comments about the role of faith-based organizations in development. They are rooted in local communities and as such are able to understand changing needs, coping mechanisms, and cultural traditions. Beyond this cultural proximity, faith actors often have a credible presence that outlasts the cycle of governments, of political parties, and of international attention that can be fleeting. This credibility or staying power is what I think explains the acceptance of a Christian Catholic Caritas in Iran, in Mauritania, in Yemen, for example. Assistance goes to those in need in a transparent way and respectful of context. Second, and related, like Caritas Cyprus, faith-based organizations are there. Someone could say that they're in the right place at the right time, although that sounds a little too positive for most of the situations. They're there before an emergency and with pre-existing networks. Faith-based organizations are well positioned to react and often are at the forefront of humanitarian response. Using examples from the region just in the last year, local organizations, including the Caritases, but many other faith-based organizations, were some of the first to get aid to those affected by the earthquakes in Syria and Morocco, the floods in Libya and Somalia, the droughts that affected Iraq and the Horn of Africa. And our beleaguered colleagues in the Holy Land continue to provide medical care against all odds in various cities in Gaza. Another reason why faith-based organizations can be effective is their global reach. They have large, like-minded constituencies that can play a potentially powerful role in advocacy and awareness raising. They can leverage these networks to coalesce around important, if sometimes controversial, issues.
Again, Archimandrite Melodis spoke about the devastating effects of sanctions, or what are often called unilateral coercion measures, which supposedly makes them sound a bit nicer, but they have devastating effects on human life and livelihoods. And for example, also within the context of Europe, the erosion of asylum procedures that some foresee will be the result of the new European Pact on Migration. Faith-based organizations, I would argue, are also unique because faith motivates action. For believers, there is an implied, if not explicit, duty to respond to the needs of the poor and the marginalized. There's no choice but to act, to take up the cause. This moral and ethical standard can translate into something of a trust advantage on the ground. Within the world of Christian organizations, mainstream traditions separate assistance and evangelization. Assistance is given on the basis of need and in line with universal humanitarian principles. The beliefs of those receiving assistance are respected. Prioritizing the most vulnerable or serving those at risk is not always popular in some contexts. My colleagues in Caritas Lebanon, for example, were at the forefront of assisting those fleeing Syria, a majority of them being, of course, Muslim. This was at a time and in the same areas where Christian Lebanese were struggling with unemployment and poverty of their own. In Cyprus, Caritas's work with asylum seekers, particularly from African countries, drew some criticism because we were accused of attracting more irregular migrants to come to Cyprus by providing food and clothes and medicines. And because we helped victims of trafficking, human trafficking, find their way to the authorities meant to help them. I would be remiss if I didn't mention that the trust advantage is something not to be taken lightly and something that requires vigilance. It can bolster the work and effectiveness of faith-based organizations, but of course, no one is immune to the perceptions of distrust. For example, the activities of evangelical groups, which sometimes combine assistance with a missionary message, can and do have repercussions on faith-based humanitarian work. I think likewise, faith leaders who are selective or exclusionary in their messaging can compromise faith-based initiatives to the detriment of all. A few years ago, I'm reminded often of an example, a few years into the war in Syria, when Cyprus had begun to feel saturated by Syrian refugees, again, many Muslim. The Archbishop, unfortunately, is saying that while Cyprus extended compassion to those fleeing conflict, it would prefer and to have the easier integration of Orthodox Christians. Which is an unfortunate statement, and I think understates the capacity of host countries, particularly those motivated by their faith, to be hospitable. I think for reasons that we've just that I've tried to outline, I think faith-based organizations are very important. They're an important part of the humanitarian and development landscape of the Middle East, and indeed of how the region is grappling with migration in particular. Going forward, I would posit that faith-based organizations have an increasingly critical role to play, not just in humanitarian response, but hopefully in the path to peace and in the journey to return. I think faith-based organizations help tackle these challenges, and they need to capitalize on their ability to act locally and to mobilize globally. It's hard to conceive about the level of destruction, I think, and the length of displacement when we talk about a path to peace and a journey to return. We talked about the exodus of Christians from Syria, but I mean, looking at the figures for Iraq, there were 105 million Christians in 2003. In last year, the estimate was that it's less than 120,000 that are left. So I think for faith-based organizations to continue this work, assisting vulnerable people and fragile communities, I think more than ever, and the topic of this conference is that it requires a strengthening of relationships on the ground and overseas, as well as among and between faiths. So thank you very much, and I look forward to our discussion and the rest of the conference. Mrs. Kassinis, thank you so very much for your contribution also. I believe that in this session we had a very full and comprehensive approach from political, historical, religious and humanitarian side. Madam Minister, Very Reverend, Mrs. Kassinis, thank you so very much for this. Όπως είπα, νομίζω ότι σε αυτή την συνεδρία είχαμε μια πλήρη και ολοκληρωμένη προσέγγιση τόσο από πολιτική,
από ιστορική, θρησκευτική και ανθρωπιστική πλευρά και σας ευχαριστώ, κυρία Υπουργέ, Πανωσιολογιότατε, κυρία Κασίνη, για τη συνεισφορά σας. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Συγχαρητήρια και σε εσένα.
Πάμε. Ξεκινάμε τον τελευταίο κύκλο συζήτησης. Το αντικείμενο είναι διαχριστιανικές και ορθόδοξες σχέσεις. Επικεντρωνόμαστε σε ένα από τα πιο σημαντικά πατριαρχία της Ανατολής, με μεγάλη παράδοση, στο Πατριαρχείο Αλεξάνδριας, όπου ο τίτλος δικαιολογεί και την πραγματικότητα που υπάρχει εκεί, μια και είναι και ένας στόχος εμβληματικός και για τη Ρώσικη Εκκλησία. Θα έχουμε ένα μήνυμα από τον μακαριότο Πατριάρχη Αλεξανδρίας, τον Θεόδωρο. Στο πάνελ έχουμε το σεβασμιότατο Γιώργο Βλαδίμηρ από το Πατριαρχείο Αλεξανδρίας, την κυρία Σταθοκώστα, καθηγήτρια θεολογίας στο ΕΚΠΑ, και τον διδάκτορα γεωπολιτικής και ιστορίας, τον κύριο Κοτούλα, επίσης από το Πανεπιστήμιο Αθηνών. Ελπίζουμε ότι θα έχουμε μια ενδιαφέρουσα συζήτηση για ένα από τα πιο αιχμηρά θέματα στα ιστορικά πατριαρχία της Ανατολής. Ξεκινάμε με το μήνυμα του Πατριάρχη. Αγαπητοί μου φίλοι, στον χριστιανισμό γενικότερα και στην Ορθοδοξία ειδικότερα κυριαρχεί το θεμελιώδες κριτήριο της πίστης μας, η σωτηρία, δηλαδή ζώντας μέσα στον κόσμο και πορευόμενοι προς τα έσχατα εντός του κόσμου, γνωρίζουμε ότι το τελικό προϊόν του χρόνου δεν θα είναι κοσμικό, αλλά σωτηριολογικό. Όμως μέχρι να έρθει το πλήρωμα του χρόνου, ο χριστιανός οφείλει να κινηθεί και να επιβιώσει εντός της κοσμικής κοινωνίας παρά τις όποιες αντίξεως ή μη συνθήκες. Για το λόγο αυτό οι εκκλησίες κινούνται εντός κοσμικού περιβάλλοντος, επηρεάζοντος και επηρεαζόμενες από αυτό. Φίλοι μου, εισήλθαμε στον 21ο αιώνα, στον οποίο, όπως σημειώνουν αρκετοί ερευνητές, η θρησκεία θα είναι η πολιτική γλώσσα του αιώνου αυτού. Εξ αυτού η γεωπολιτική της θρησκείας θα λάβει μεγάλες διαστάσεις και με κυρπίλους τρόπους θα επηρεάζει τα πολιτικά και γεωπολιτικά τεκτενόμενα, παρά το γεγονός ότι δεν αποτελεί αυτό μέρος της αποστολής της. Η κοσμική εξουσία έχει αρχίσει να αντιμετωπίζει τη θρησκεία ως ένα φαινόμενο ύψης της πολιτικής σημασίας που χρήζει περαιτέρω μελέτης ώστε να κατανοηθεί η επιρροή της στο σύγχρονο κόσμο. Η θρησκεία έχει διαχρονικό χαρακτήρα και επηρεάζει τις εκάστοτε κυβερνήσεις των χωρών, όντας ένας θεσμός που βρίσκεται συχνά πιο κοντά στον απλό πολίτη, από την ίδια την πολιτεία που έχει εκλεγεί από το εκλογικό σώμα που αποτελεί το σύνολο μιας θρησκείας. Η Ορθόδοξη Εκκλησία σήμερα αποτελεί επίκεντρο στην γεωπολιτική σκηνή, ειδικά η σχέση με τη Ρωσία, στην οποία η Ορθόδοξη Εκκλησία χρησιμοποιείται ως όργανο γεωπολιτικών επιδιώξεων. Στην Αφρική, στο χώρο το δικό μας, η θρησκεία έχει επηρεάσει την πολιτική σκηνή σε μεγάλο βαθμό, ειδικά μετά την ανεξαρτησία των κρατών από τις απεικιοκρατικές δυνάμεις. Το Πατριαρχείο Αλεξανδρίας ως μια Ορθόδοξη Εκκλησία αγκαλιάζει σήμερα ολόκληρη την Αφρικανική Ήπειρο και επηρεάζει την πολιτική σκηνή στην Ήπειρο της Αφρικής και συμβάλλει και βοηθάει τις αφρικανικές κυβερνήσεις να αναδειχθούν περαιτέρω στο παγκόσμιο πολιτικό στερέωμα. Η Ορθοδοξία μπορεί να διαδραματίσει σημαντικό ρόλο στην Αφρική. Το Πατριαρχείο Αλεξανδρίας οφείλει να βοηθήσει τις κυβερνήσεις μεταξύ αυτών και την ελληνική κυβέρνηση να κατανοήσουν τη σημασία της Αφρικής στην παγκόσμιο σκηνή που, όπως λέγω συχνά πυκνά, είναι η Ήπειρος του μέλλοντος.
Η Ορθοδοξία είναι έτοιμη να δράξει κάθε ευκαιρία που θα της δοθεί για να αναδειχθεί παράγοντα σταθερότητας στη Μαύρη Ήπειρο. Το Πατριαρχείο Αλεξανδρίας έχει επιρροή στις αφρικανικές κυβερνήσεις με το φιλανθρωπικό κοινωνικό έργο του, αλλά και μέσω των πολιτικών ενεργειών και πρωτοβουλειών που αναλαμβάνει για την ενίσχυση του έργου των αφρικανικών κυβερνήσεων, ως προς την κατάπαυση των εμφύλιων συγκρούσεων, των φυλετικών διακρίσεων και εν γέννη της προστασίας των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Εξάλλου, όπως εύστοχα έχει επισημανθεί, το Πατριαρχείο Αλεξανδρίας είναι φορέας μιας προαιώνιας εμπειρίας. Η ιστορική του πορεία αποδεικνύει τη δύναμή του να υποστηρίζει τις αρχές και τις αξίες του χριστιανισμού και της Ορθοδοξίας, αλλά και τον δημιουργικό του ρόλο στο διάλογο πολιτισμών και θρησκειών. Βεβαίως, δεν μπορεί να καταστεί όργανο μιας πολιτικής στη διεθνή σκηνή. Όμως επειδή αποτελεί φορέα της παγκόσμιας ελληνικής πολιτιστικής και όχι μόνο κληρονομιάς, την οποία προβάλλει σε ολόκληρη την Αφρική, αυτό δεν πρέπει να διαλαμβάνει από τις εκάστοτε ελληνικές κυβερνήσεις. Σας ευχαριστώ που μου δώσατε την ευκαιρία να απευθύνω αυτές τις λίγες σκέψεις από την έδρα του παλαιφάτου Πατριαρχείου Αλεξανδρίας και πάσης Αφρικής, από την ελληνική Μετά το μήνυμα του Πατριάρχη, για να κρατήσουμε τη συνοχή, θα έλεγα να αρχίσουμε ξεβονίμων, να μας μιλήσει λίγο ο Σεβασμιότατος Βλαδίμηρος, που είναι από το Πατριαρχείο, ούτως ώστε να έχουμε μια συνεκτικότητα και να προχωρήσουμε σε αυτό. Ευχαριστώ, κύριε Τασιόπουλε. Δεν ολοκληρώθηκαν οι ευχές από τον Πατριάρχη μας. Από την Ελληνική Αλεξάνδρεια στέλνει την αγάπη του, τις ευχές του και τις ευλογίες του, ιδιαίτερα αυτή την περίοδο της Τεσσαρακοστής που ξεκινάμε, και εύχεται η ειρήνη του Θεού να βασιλεύσει σε όλο τον κόσμο. Αλλά για να βασιλεύσει η ειρήνη πρέπει πρώτα να βασιλεύσει μέσα στην καρδιά μας. Και όταν έχουμε ειρήνη μέσα στην καρδιά μας και αγάπη, τότε θα μπορέσει αυτή να βασιλεύσει και στον κόσμο. Ήταν επιθυμία των διοργανωτών να είναι ζωντανό το μήνυμα του Πατριάρχη μας, όμως επειδή όσες φορές τώρα τελευταία προσπαθήσαμε να το πράξουμε με το ίντερνετ στην Αίγυπτο, είναι πάρα πολύ δύσκολο και στο τέλος αποτύχαμε, και έτσι προσπαθήσαμε να το στείλουμε μαγνητοσκοπημένο, ιδιαίτερα αυτή την περίοδο που ξεκίνησε το Ραμαζάνι. Είναι ακόμα πιο δύσκολα τα πράγματα, γιατί όλοι στέλνουν ευχές και είναι δύσκολο να κάνεις ζωντανή σύνδεση. Είναι γνωστή η ιστορία του Πατριαρχείου μας, είναι γνωστή η προσφορά του. Μπορεί σήμερα στην Αίγυπτο να έχει συρρικνωθεί ο ελληνισμός και η Ορθοδοξία, όμως υπάρχει το ιεραποστολικό έργο σε όλα τα μήκη και πλάτη της Αφρικής, από την Αλεξάνδρεια μέχρι το ακροτήριο της Καλής Ελπίδος και από τις Σεϊχέλες και τον Άγιο Μαυρίκιο μέχρι το Πράσινο Ακροτήριο. Σήμερα υπάρχει ορθόδοξη παρουσία στα 48 αφρικανικά κράτη και προσπαθεί το Πατριαρχείο μας μέσα από τους τοπικούς πληθυσμούς και την Ιεραποστολή να διδάξει το Ευαγγέλιο του Χριστού, την Ορθοδοξία, και βρίσκεται σε ένα συνεχή διάλογο και συνεργασία και με τις τοπικές κυβερνήσεις και με τις υπόλοιπες χριστιανικές ομάδες που βρίσκονται στην Αφρική, αλλά και με τις άλλες θρησκείες, γιατί πρέπει να αγωνιστούμε όλοι μαζί για να συνυπάρξουμε και να προσπαθήσουμε να βοηθήσουμε ανθρωπιστικά τους συνανθρώπους μας και να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε για αυτούς, παράλληλα με τον ευαγγελισμό των ψυχών, αυτών που θέλουν να γνωρίσουν την Ορθοδοξία, να βαφτιστούν Ορθόδοξοι και να γίνουν μέλη της οικογένειάς μας. Τα προγράμματα όπου εστιάζει περισσότερο το ανθρωπιστικό το έργο, το Πατριαρχείο μας, είναι προγράμματα υγείας και εκπαίδευσης και προσφέρει
παροχές υγείας και εκπαίδευση όχι μόνο στους Ορθόδοξους χριστιανούς, όχι μόνο στους άλλους χριστιανούς, αλλά και στις άλλες θρησκείες, ακόμα και στις μουσουλμανικές χώρες που είναι αρκετές πλέον στην Αφρική, η πλειοψηφία είναι μουσουλμανικές χώρες. Στα σχολεία μας είναι καλοδεχούμενοι παιδιά από όλες τις θρησκείες και μπορώ να σας πω ότι ιδίως υπάρχει μεγάλη ζήτηση όχι τόσο από άλλα χριστιανικά δόγματα, αλλά από τους μουσουλμάνους που θέλουν οπωσδήποτε να έρθουν να φοιτήσουν στα σχολεία μας, γιατί προσπαθούμε να δώσουμε την καλύτερη εκπαίδευση που μπορούμε. Κάτω από δύσκολες συνθήκες γίνεται αυτό το έργο, όμως πάντοτε σε συνεργασία με όλους τους φορείς και ακολουθώντας τους κανόνες που ορίζει η κάθε τοπική κυβέρνηση. Εμάς είναι ακόμα πιο δύσκολο το έργο, γιατί έχουμε να εργαστούμε σε πολλά διαφορετικά κράτη, με διαφορετικές νομοθεσίες, με διαφορετικές κουλτούρες. Δεν είμαστε όπως είναι στην Ελλάδα, ή στη Ρωσία, στην Κύπρο, στην Μέση Ανατολή, μια εθνικότητα. Έχουμε πολλές φυλές, πολλά κράτη, πολλές γλώσσες και πρέπει να διαχειριστούμε και να ακολουθήσουμε τους δικούς τους ρυθμούς. Έχουμε καλές σχέσεις με όλες τις χριστιανικές ομολογίες, όπως προανέφερα, ξεκινώντας από το Βατικανό. Συμμετέχουμε σε όλους τους προσπάθειες διαλόγου που υπάρχει μεταξύ των χριστιανικών ομολογιών. Πέρσι, για πρώτη φορά, το Πατριαρχείο Αλεξανδρίας στην ιστορία του φιλοξένησε το διάλογο της Ρωμαιοκαθολικής Εκκλησίας με την Ορθόδοξη Εκκλησία. Μία εβδομάδα διήρκησε ο διάλογος και ήταν πολύ επικοδομητικός και έφερε πολύ καλά αποτελέσματα, όχι για να λυθούν τα προβλήματα που χωρίζουν τις δύο εκκλησίες, αλλά να γνωρίζει ο ένας τον άλλον. Δεν μπορείς το 2024 να συνυπάρχουμε χωρίς να γνωρίζουμε τον άλλον. Και έτσι μέσα από αυτούς τους διαλόγους δίνεται η ευκαιρία να έρθουμε κοντά και να γνωρίσουμε ο ένας τον άλλον. Φέτος, πρώτα ο Θεός, το καλοκαίρι, θα φιλοξενήσουμε στη Κάιρο αυτή τη φορά και στην Αλεξάνδρεια για πρώτη φορά τον διάλογο με τους Λουθυρανούς. Και αυτό μια προσπάθεια για να γνωρίσουμε ένας τον άλλον και να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε όλους τους κινδύνους που υπάρχουν. Οι σχέσεις μας είναι πάρα πολύ καλές και με το Ισλάμ, γιατί όπως σας είπα οι περισσότερες χώρες στην Αφρική είναι Ισλαμικές πλέον, ξεκινώντας από την Αίγυπτο που είναι η καρδιά του Πατριαρχείου μας, εκεί που χτυπάει η καρδιά του Αγίου Μάρκου εδώ και 2.000 χρόνια, πάνω σε θεμέλια που έκτισε ο Μέγας Αλέξανδρος. Τόσο πολύ καλές οι σχέσεις και η αρρωγή από την πολιτεία. Να ξεκινήσω να σας πω για κάποιους που δεν το γνωρίζουν, παραδείγματος χάρη, ότι οι εκκλησίες δεν πληρώνουν ηλεκτρικό στην Αίγυπτο. Καμία εκκλησία, είναι προσφορά του κράτους, που δεν συμβαίνει ούτε σε χριστιανικά κράτη αυτό. Και κάτι που είναι πάρα πολύ σημαντικό, ιδίως για αυτές τις εποχές που ζούμε, το ότι ο πρόεδρος Σίση, που αγαπάει ιδιαίτερα και την Ελλάδα και τους χριστιανούς, συμπαραστέκεται και ήρθε σαν λύτρωση για την Αίγυπτο η δική του κυβέρνηση. Προσέφερε μια μεγάλη έκταση στη νέα πρωτεύουσα, στο νέο Κάιρο, για να χτιστεί όχι μόνο ελληνοορθόδοξο πολιτιστικό κέντρο, αλλά και ναός. Για πρώτη φορά μετά από πάρα πολλά χρόνια στην Αίγυπτο θα μπορέσουμε να χτίσουμε έναν καινούριο ναό. Ήδη έχουν ξεκινήσει εργασίες και πιστεύουμε ότι μέσα σε διάστημα 2 χρόνων εκεί στη νέα πρωτεύουσα του Καΐρου θα υπάρχει ο ναός του Αγίου Ιωάννου του Ελεήμονος. Πόσο σημαντική είναι αυτή η συνύπαρξη και η καλή συνεργασία, επειδή συζητήθηκε και προηγουμένως, ήθελα να σας πω ότι όταν ξεκίνησε ο πόλεμος, αυτό το πραξικόπημα που έγινε στο Σουδάν, και αναγκάστηκαν να φύγουν, να φυγαδεύσουν τους ξένους για να μην τους σκοτώσουν εκεί στην πρωτεύουσα στο Χαρτούμ. Η τελευταία ομάδα των Ορθοδόξων, των Ελληνοορθοδόξων που είχε μείνει μέσα στο ναό, γιατί ήταν μέσα στο ναό την ώρα της λειτουργίας που έγινε η επίθεση και έκλεισαν όλοι οι δρόμοι, και νομίζω έμειναν μέσα στο ναό για 13 ή 15 μέρες, αν θυμάμαι καλά. Ξέρετε ποιος τους φυγάδευσε για να μπορέσουν να φτάσουν στο αεροδρόμιο και να πάρουν τα αεροπλάνα που είχε στείλει η Ευρωπαϊκή Ένωση για να τους φυγαδεύσουν? Ο Ιμάμις, ο αρχηγός
ο ημάμις της περιοχής που γνώριζε τον Μητροπολίτη, τον αγαπούσε και τους Έλληνες τους αγαπούσε και φρόντισε ο ίδιος με δικά του τρόπο να τους φυγαδεύσει όλους, να φτάσουν στο αεροδρόμιο και να μπορέσουν να φύγουν να πάνε νομίζω από εκεί στην Ερυθρέα και στη συνέχεια να έρθουν στην Ελλάδα. Και αυτό οφείλεται στις καλές σχέσεις. Και ολοκληρώνοντας, για να μην σας κουράσω, γιατί έχουμε να ακούσουμε και άλλα ενδιαφέροντα, το μεγαλύτερο βέβαια φυσικά πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε σήμερα δεν είναι το οικονομικό, που έχουμε να τρέξουμε τόσα προγράμματα, και εδώ θέλω να τονίσω ότι η Εκκλησία μας φροντίζει τα παιδιά της Αφρικής εδώ και πολλά χρόνια. Αυτή η μικρή χώρα, η Ελλάδα, στηρίζει όλη την Ιεραποστολή σε όλο τον κόσμο. Αυτή η χούφτα που είμαστε εδώ. Δεν έχουμε πολλές δυνάμεις, όμως όλο αυτό το έργο ξεκίνησε από τους Έλληνες, τους Ιεραποστόλους και συνεχίζεται μέχρι σήμερα. Λοιπόν, παρόλα αυτά την προσπάθεια και τον αγώνα μας, σήμερα αντιμετωπίζουμε ένα σοβαρό πρόβλημα, αυτό της παρουσίας, της αντικανονικής παρουσίας μιας αδελφής εκκλησίας, η οποία προσπαθεί να σπείρει ζυζάνια μέσα στο δικό μας το έργο για πολλούς και διάφορους λόγους. Εμείς όμως είμαστε εκεί, συνεχίζουμε τον αγώνα μας, συνεχίζουμε το έργο μας και το ότι το έργο αυτό καρποφορεί φαίνεται και από το μεταναστευτικό. Γιατί αν προσέξουμε, μπορούσαμε, δυστυχώς δεν είναι κυρία Υπουργός, να τη ρωτήσουμε, να μας πούν πόσοι Ορθόδοξοι είναι μέσα σε όλα αυτούς τις χιλιάδες μεταναστών που έρχονται στην Ευρώπη. Δεν υπάρχει ούτε ένας Ορθόδοξος. Γιατί η Ορθόδοξη Εκκλησία μπορεί να είμαστε μικροί, αλλά φροντίζουμε τα παιδιά να τα μεγαλώσουμε, να τα σπουδάσουμε, να τους βοηθήσουμε να ξεκινήσουν τη δική τους ζωή εκεί στη χώρα τους και έτσι δεν χρειάζεται να μπουν σε αυτές τις βάρκες του θανάτου και να έρθουν όσοι μπορέσουν να φτάσουν ζωντανοί στην Ελλάδα. Και ένα παράδειγμα είναι αυτό και ο νέος μας επίσκοπος του Τόγκο και του Μπενίν, που είναι Αφρικανός. Είναι αυτό το παράδειγμα της προσφοράς και του έργου του Πατριαρχείου μας. Λοιπόν, έχουμε αυτόν τον επεκτατισμό της αδελφής Εκκλησίας, που είναι γνωστό ότι αποτελεί όργανο του επεκτατισμού της πολιτείας της χώρας της. Είναι γνωστό ότι η κουλτούρα, ο αθλητισμός και η θρησκεία είναι οι τρεις βασικοί πυλώνες του soft power, και όπως εκ των πραγμάτων τώρα, λόγω του πολέμου που υπάρχει μεταξύ Ρωσίας και Ουκρανίας, που είναι λυπηρό μεταξύ δύο Ορθοδόξων λαών να υπάρχει αυτή η σύραξη για τους δικούς τους λόγους ο καθένας, βλέπουμε ότι η Ρωσία, επειδή δεν μπορεί να εξάγει πλέον έξω από τη χώρα της ούτε κουλτούρα ούτε αθλητισμό, προσπαθεί να κάνει εξαγωγή της θρησκείας της και βρήκε τον αδύναμο κρίκο που είμαστε εμείς, γιατί είμαστε μέσα σε μια αχανή ήπειρο μόνοι μας να αγωνιστούμε, και δημιουργεί αυτό το πρόβλημα. Ευχόμαστε όμως μέσα από τον διάλογο και την αγάπη πάνω απ' όλα και την προσευχή, που είναι το μόνο όπλο που έχουμε στη ζωή μας, να μπορέσουμε να το ξεπεράσουμε αυτό και να βρεθεί μια λύση για να μπορέσουμε να βαδίσουμε μπροστά και να δούμε ποια είναι τα σοβαρά προβλήματα που πρέπει να αντιμετωπίσει η σύγχρονη κοινωνία μας και να μπορούμε μέσα από την επίλυση αυτών των προβλημάτων να συνεχίζουμε να δοξάζουμε τον Χριστό και το Πανάγιο όνομά Του. Ευχαριστώ κύριε Τασιόπουλε για τον χρόνο. Εμείς ευχαριστούμε. Θα συνεχίσουμε στον κύκλο των βασικών εισηγήσεων και μετά θα έχουμε και άλλους κύκλους με συζήτηση. Η κυρία Σταθοκώστα μας κάνει την τιμή. Ευχαριστώ. Ναι, ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Άγιοι Αρχιερείς, εξοχότατοι άρχοντες και εκπρόσωποι της πολιτείας, αξιότιμοι κύριοι καθηγητές και κυρίες καθηγήτριες, εκλεκτοί σύνεδροι, θα ήθελα να εκφράσω τις ευχαριστίες μου προς τους διοργανωτές καθώς και προς την Οργανωτική Επιτροπή για την τιμή της συμπερίληψής μου στον κατάλογο των ομιλητών του παρόντος συνεδρίου για τη γεωπολιτική των Ορθοδόξων Πατριαρχείων της Μέσης Ανατολής και την ευκαιρία που μου δίνεται να συζητήσω μαζί σας. Το ενδιαφέρον μου θα επικεντρωθεί στην Αλεξάνδρεια και θα απλωθεί και λίγο πέρα από τη Μέση Ανατολή, ως τα εδάφη της λεγόμενης Μαύρης Υπήρου.
Θα αναφερθώ στις διαχριστιανικές και τις διορθόδοξες διεκκλησιαστικές σχέσεις των τελευταίων δεκαετιών και θα επισημάνω ορισμένες συσχετίσεις ή απηχήσεις στο πεδίο της γεωπολιτικής. Θα υπενθυμίσω ότι ένα από τα πιο δυνατά επιχειρήματα για τον διαχριστιανικό διάλογο στην ευρύτερη περιοχή υπήρξε η αναγκαιότητα ενότητας των χριστιανών σε ένα όχι πάντα φιλικό περιβάλλον, εκείνο του Ισλάμ. Ενωμένες οι χριστιανικές εκκλησίες θα μπορούσαν να είναι πιο δυνατές στις αντιξοότητες, στους διωγμούς εναντίον τους, αλλά και στις διεκδικήσεις τους και στον διάλογό τους με τα μουσουλμανικά πολιτιακά καθεστώτα της ευρύτερης περιοχής. Αυτή η αναγκαιότητα για χριστιανική ενότητα έδωσε κατά τον 20ο αιώνα και έως τις μέρες μας μεγάλη όθηση στους διαλόγους διμερείς και πολυμερείς. Ο διάλογος, για παράδειγμα, Ορθοδόξων και αρχαίων ανατολικών εκκλησιών, των λεγόμενων προχαλκιδονίων, αρχαίων ανατολικών και ρωμαιοκαθολικών, Ορθοδόξων, ρωμαιοκαθολικών με Αγγλικανούς, Λουθυρανούς κτλ., αλλά και η συμμετοχή τους στις επιτροπές και τα προγράμματα του Παγκοσμίου Συμβουλίου Εκκλησιών αναπτύχθηκε και απέφερε πλούσιους καρπούς μέχρι σήμερα στο πεδίο, ας πούμε, της θεολογικής εκπαίδευσης, της εκπαίδευσης γενικότερα. Η παροχή υποτροφιών από τις ξένες εκκλησίες έχουν βοηθήσει και πολλούς Έλληνες και πολλούς Ορθοδόξους γενικότερα έτσι να μορφωθούν σε πανεπιστήμια της Δύσης. Γενικότερα η Ορθόδοξη Εκκλησία αναπτύσσει διάλογο με το κοινωνικό, θρησκευτικό, πολιτιστικό περιβάλλον και τις ιδιαίτερες συνθήκες στις οποίες ζουν και αναπτύσσονται οι πιστοί, καταθέτουν τη μαρτυρία τους μέσα από το ιεραποστολικό και ευαγγελικό έργο τους οι κατατόπους Ορθόδοξες Εκκλησίες, εργάζονται για τα προβλήματα και τη σύναψη συνεργασιών για την αντιμετώπιση τους, όπως ο Σεβασμιότατος μας είπε νωρίτερα, για τη διαμόρφωση προοπτικών για να καταστεί ορατή η παρουσία και να έχουν φωνή οι τοπικές εκκλησιαστικές κοινότητες στο διεθνές γίγνεσθε. Είναι γεγονός ότι πολλά ζητήματα των θρησκειών και στην προκειμένη περίπτωση των εκκλησιών συνδέονται με την πολιτική, με τη μετανάστευση, τα ανθρώπινα δικαιώματα, τη θέση των γυναικών στον ιδιωτικό και στο δημόσιο βίο, τη θρησκευτική ελευθερία, το θρησκευτικό φονταμενταλισμό, τον πόλεμο, την ασφάλεια της ανθρώπινης ζωής, των κοινωνιών και των πολιτισμών, αλλά και με τη δράση διεθνών οργανισμών. Η Μέση Ανατολή αποτελεί μια ιδιαίτερα περίπλοκη κατάσταση από όπου και αν τη δει κανείς. Σε αυτό λοιπόν το εύθραυστο τοπίο της Μέσης Ανατολής, αλλά και ευρύτερα, όπου ζουν τα τρία πατριαρχία, και υπό το πρίσμα της Ορθοδόξου θεολογίας και οικουμενικής κινήσεως, ο διάλογος για την ενότητα αποτελεί συνθήκη απαραίτητη για την ειρήνη και για τη συμφιλίωση. Η ενότητα των χριστιανών ή ακριβέστερα η εκκλησιαστική ενότητα ή, για να μιλήσουμε πιο σωστά, πιο θεολογικά, η ενότητα της μίας Αγίας Καθολικής και Αποστολικής Εκκλησίας, για την οποία μιλά το σύμβολο της πίστης μας, για την Ορθόδοξη Εκκλησία αποτελεί ιερό καθήκον. Το ίδιο μέλημα όμως εκφράζεται και από άλλες εκκλησίες και ομολογίες που ανήκουν στους κόλπους της οικουμενικής κίνησης και του προνομιακού θεσμικού οργάνου αυτής, που είναι το Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών. Μικρή σχετικά η ιστορία του, ξεκίνησε επίσημα το 1948 εξ ανάγκης και δομήθηκε χάρη και στην ανάμειξη των Ορθοδόξων. Λίγο να θυμίσω την έκδοση της Πατριαρχικής Εγκυκλίου του 1920
προς τα Σαπανταχού Εκκλησίας του Χριστού με την κατάθεση της πρότασης για δημιουργία κοινωνίας των εκκλησιών κατά το πρότυπο της κοινωνίας των εθνών. Σε όλα αυτά τα χρόνια, λοιπόν, στην οικουμενική κίνηση είναι συχνές, βέβαια, και ουσιαστικές οι παρεμβάσεις των Ορθοδόξων, οι τοποθετήσεις τους για την εκκλησιαστική ενότητα και ξεχωριστή είναι η θέση που έχει αναφορά στην ενότητα των Ορθοδόξων, αλλά και στην ανάγκη ενότητας όλων των χριστιανών, με κύριο σκοπό το Ευαγγέλιο να ανακτήσει την αξιοπιστία του. Είναι καλύτερο το Ευαγγέλιο, ας πούμε, που διδάσκουν οι Αγγλικανοί, οι Ρωμαιοκαθολικοί, οι Ορθόδοξοι, οι αρχαίες Ανατολικές Εκκλησίες? Αυτό ήταν και το ερώτημα, έτσι, που, χάρη στο οποίο γεννήθηκε και η οικουμενική κίνηση, έτσι, ενότητα, ώστε να πιστέψει ο κόσμος. Η πολυδιάσπαση θεωρείται το κατεξοχήν χαρακτηριστικό γνώρισμα του προτεσταντισμού, με τις εκατοντάδες ή χιλιάδες ομολογίες του. Αντίθετα, η ενότητα των Ορθοδόξων, όπως ακούστηκε και από άλλους εισηγητές εδώ σήμερα, αποτελεί το χαρακτηριστικό της μίας Αγίας Καθολικής και Αποστολικής Εκκλησίας, της Εκκλησίας της Ορθόδοξης, όπως είναι η δική μας αυτοσυνειδησία. Τώρα, βέβαια, όταν κάνουμε λόγο για Ορθοδοξία, για Ορθόδοξη Εκκλησία, σε μια αυστηρή ίσως αυτοκριτική διάθεση, τίθεται και το ερώτημα: υπάρχει άραγε ακόμα η ενότητα στην πίστη, στη ζωή και στην κοινωνία? Τα πρεσβυγενή και τα νεότερα πατριαρχία, οι αυτοκέφαλες εκκλησίες έχουν το καθένα, έχει καθεμιά τη θέση του και το ρόλο του στη ζωή και στο σύστημα διοίκησης της Εκκλησίας μας. Το ερώτημα βέβαια θα ήταν εύκολο και θα είχε μια επίσης πανεύκολη ή αυτονόητη απάντηση, αλλά σήμερα τα πράγματα έχουν αλλάξει και βρισκόμαστε προ δυσάρεστων εξελίξεων. Ακούστηκε βέβαια για τη ρωσική επεκτατική πολιτική, η οποία συνεπικουρούμενη από τη ρωσική εκκλησία έχει προβεί τα τελευταία χρόνια σε πλήστες απροκάλυπτες παρεμβάσεις στην Αφρική, θίγοντας την ιστορική θέση και τη σημασία της δράσης του παλέφατου Πατριαρχείου Αλεξανδρίας και πάσης Αφρικής, αλλά κυρίως θίγοντας την ειρήνη, την εκκλησιαστική τάξη και την ενότητα των Ορθοδόξων στην Αφρική. Αλλά όπως ακούσαμε και νωρίτερα, έτσι, το Ελληνοορθόδοξο Πατριαρχείο Αλεξανδρίας και Πάσης Αφρικής διακονεί εκεί πολλούς αιώνες, προάγοντας το κήρυγμα του Ευαγγελίου, βοηθώντας, χτίζοντας γέφυρες επικοινωνίας με τους ντόπιους αφρικανικούς πολιτισμούς και τις παραδόσεις, σεβόμενο τις ιδιαιτερότητες, ακόμα και τους τρόπους εκδήλωσης της θρησκευτικότητας των αφρικανικών λαών. Αυτό το έργο διαταράσσει τώρα η ρωσική επεκτατικότητα, που διηγετώντας και εκτρέποντας σε ανταγωνισμό και εχθρότητα τους Ορθοδόξους πιστούς. Τώρα αντιλαμβάνεστε ότι μετά από έναν αιώνα οικουμενικών διαλόγων, επιτροπών, έτσι, συνεδρίων για την εκκλησιαστική ενότητα, φτάνουμε να διαπιστώνουμε ένα πισωγύρισμα, ενώ δηλαδή είχαμε την αίσθηση ότι προχωράμε προς την ενότητα, εν τέλει απομακρυνόμαστε από αυτήν και οι διχόνοιας, σπόροι διχόνοιας έχουν παρισφρήσει και στο σώμα της Ορθοδοξίας. Δεν ξέρω, έτσι συνηθίζουμε να λέμε αυτά που λέγαμε και σε νεότερες, εδώ νωρίτερα σε κάποιες ομιλίες, ότι εμείς εμφανίζουμε ένα ενιαίο μέτωπο, είμαστε οι Ορθόδοξοι, δεν είμαστε συνομοσπονδία εκκλησιών, είμαστε η Ορθόδοξη Εκκλησία,
αλλά βλέπουμε ότι αυτή η ενότητα στην πραγματικότητα έχει πληγωθεί ανεπανόρθωτα. Και αν νωρίτερα στους οικουμενικούς διαλόγους πηγαίναμε με το κεφάλι ψηλά και λέγαμε «εμείς είμαστε», σε αντίθεση με εσάς που είστε πολύ διασπασμένοι, σήμερα νιώθουμε αυτή την ταπείνωση, έτσι, της αμαρτίας που επέφερε όλη αυτή την άσχημη κατάσταση. Τώρα κάτι νεότερο που πλήττει την εκκλησιαστική ενότητα, αυτός είναι και ο σκοπός της εισήγησής μου, λιγάκι να θέσω ορισμένα ερωτήματα, πώς δηλαδή η δυναμική της Ορθοδοξίας που απορρέει από την ενότητα σήμερα πλήττεται. Και όταν λέω Ορθόδοξη Εκκλησία, μιλώντας σε μια οικουμενική γλώσσα, βάζω στην ίδια οικογένεια και τις αρχαίες ανατολικές εκκλησίες, αφού γνωρίζετε ότι στην οικουμενική κίνηση παρουσιαζόμαστε ενιαία. Πρόσφατα, λοιπόν, η Κοπτική Εκκλησία αποφάσισε να διακόψει το διάλογό της με τη Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία, λόγω της πρόσφατης δήλωσης του Βατικανού, έτσι, το Δεκέμβρη του 2023, για τη δυνατότητα ευλογίας ζευγαριών του ιδίου φύλου, χωρίς με αυτόν τον τρόπο, βέβαια, να επικυρώνει το Βατικανό την ένωση, την ένωση αυτή, τέλος πάντων, ή να αλλάζει τη διδασκαλία της για τον γάμο, ο οποίος δύναται να υπάρξει μόνο μεταξύ ανδρός και γυναικός. Η δήλωση έχει προκαλέσει βέβαια ποικίλες αντιδράσεις εντός της Ρωμακαθολικής Εκκλησίας. Το ζήτημα είναι ότι διακόπτεται ο διάλογος της Κοπτικής Εκκλησίας με τη Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία. Η σχέση αυτή είχε μια δυναμική και στην απόφαση της Κοπτικής Συνόδου αναφέρεται χαρακτηριστικά ότι η απόφαση αυτή ελήφθη μετά από διαβούλευση με τις αδελφές εκκλησίες της Ανατολικής Ορθόδοξης οικογένειας και αποφασίστηκε να ανασταλεί ο θεολογικός διάλογος με την Καθολική Εκκλησία, να επανεκτιμηθούν τα αποτελέσματα που έχει πετύχει ο διάλογος κτλ. Το ερώτημα βέβαια είναι ποιες είναι οι αδελφές εκκλησίες της Ανατολικής Ορθόδοξης Εκκλησίας. Κάτι σχετικό δεν έχουμε μάθει εμείς σήμερα. Για να συνοψίσω λοιπόν, νομίζω ότι η δυναμική του χριστιανισμού προέρχεται από την ενότητα, της Ορθόδοξης Εκκλησίας από την ενότητα και σήμερα μιλώντας για γεωπολιτική φέρουμε μαζί μας αυτό το τραύμα το οποίο αποδυναμώνει τη θέση μας και χρειάζεται θεραπεία. Από εδώ και πέρα νομίζω ότι μπορεί να ξεκινήσει μια συζήτηση για το πώς μπορεί αυτό το τραύμα έτσι να θεραπευτεί. Σας ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε. Θα κλείσουμε το πρώτο κύκλο ακούγοντας τον κύριο Κοτούλα στη δική του βασική αρχική εισήγηση. Την παρουσίαση. Okay. Καλησπέρα. Η ανακοίνωσή μου θα αφορά την ρωσική διείσδυση στην Αφρική και θα επικεντρωθώ στην εκκλησιαστική παράμετρο. Η Ρωσία, όπως ξέρουμε, είναι ένα κράτος το οποίο έχει επιδοθεί τον τελευταίο καιρό σε μια κορύφωση του παραδοσιακού ιμπεριαλισμού του. Είναι ένα κράτος το οποίο θα πρέπει να θυμόμαστε, το μόνο κράτος στον κόσμο το οποίο κατέχει έδαφος 3 άλλων κρατών. Της Γεωργίας, της Ουκρανίας και της Μολδαβίας. Δεν υπάρχει άλλο κράτος. Η Ρωσία λοιπόν ασκεί και διπλωματική και στρατιωτική και οικονομική διείσδυση. Θα αναφέρω πρώτα συνοπτικά αυτές τις παραμέτρους, προτού επικεντρωθώ στην εκκλησιαστική παράμετρο. Η προσέγγιση της Ρωσίας στην Αφρική αφορά το γενικό της στρατηγικό σχεδιασμό να υπονομεύσει τα δυτικά συμφέροντα σε παγκόσμιο επίπεδο. Είναι ένας πόλεμος ο οποίος παίζεται σε παγκόσμιο επίπεδο, ένα παίγνιο γεωπολιτικής ισχύως. Η Ρωσία λοιπόν αποπειράται να προσετεριστεί αυτό που ονομάζουμε ενίοτε στη βιβλιογραφία που προσδιορίζουμε παγκόσμιο νότο, Global South,
χρησιμοποιώντας ένα πλαίσιο ρητορικής, το οποίο μάλιστα παρουσιάζει και δομική συνέχεια με τη Σοβιετική περίοδο. Αντίστοιχη επιχειρηματολογία, αντιδυτική, με έμφαση στον οικονομικό παράγοντα, στον πολιτισμικό και στον πολιτικό. Σε διπλωματικό επίπεδο, για παράδειγμα, υπάρχουν πολύ συχνές συνδιασκέψεις μεταξύ Ρωσίας και Αφρικανικών κρατών. Στην οικονομία υπάρχει παρουσία. Υπάρχουν οι γνωστοί μισθοφόροι και η ομάδα Wagner σε πολλά κράτη της Αφρικής και μάλιστα στα πλέον αποδιοργανωμένα, οι οποίοι παρέχουν ασφάλεια στους πληθυσμούς, δηλαδή δεν είναι απλώς η παρουσία τους να προωθήσει τα ρωσικά συμφέροντα. Προφανώς, σε κάποιους πληθυσμούς εντόπιους, το ρωσικό επιχείρημα είναι ότι σας παρέχουμε ασφάλεια έναντι διωγμών. Και δυστυχώς αυτό το επιχείρημα δουλεύει. Και φυσικά σε επίπεδο υπείας ισχύως, με μορφωτικά προγράμματα, υποτροφίες κτλ. Τώρα, επικεντρωνόμενοι στην παράμετρο την εκκλησιαστική, η Ρωσική Ορθόδοξη Εκκλησία, λοιπόν, με αρχικά πλέον στο κείμενο, είχε χρησιμοποιηθεί ήδη από το Σοβιετικό καθεστώς, ιδίως στις ύστερες φάσεις, ως παράγον υπείας ισχύως. Δεν είναι κάτι που εμφανίστηκε ξαφνικά το 1991, αλλά μετά το 1991 κατέστη βασικός παράγον στήριξης της εθνικιστικής ιδεολογίας της Ρωσίας και του επεκτατισμού της. Το είδαμε και στην Ουκρανία, που ουσιαστικά ευλόγησε, δικαιολόγησε την εισβολή. Στην Αφρική τώρα υπάρχει μια σαφής απόπειρα της Ρωσίας να υποκαταστήσει τα επίσημα δίκτυα, υπονομεύοντας το Πατριαρχείο της Αλεξανδρίας και τη δικαιοδοσία του, με δικαιολογία την αναγνώριση της αυτοκεφαλείας της Ουκρανικής Ορθοδόξου Εκκλησίας. Έχουμε την ίδρυση του Ρωσικού Εξαρχάρου της Αφρικής. Δεν πρόκειται για μια απλή εκκλησιαστική διαμάχη, αλλά για ένα μεγάλο γεωπολιτικό πόλεμο. Τώρα, τα πρότυπα κρατικής συμπεριφοράς της Ρωσίας. Μπορούμε να διακρίνουμε μια τυπολογία 4 φάσεων. Αρχικά η Ρωσία εμφανιζόταν ως προστάρης των Ορθοδόξων πληθυσμών, μεταξύ των οποίων και των Ελλήνων, γιατί δεν θα πρέπει να ξεχνάμε ότι ήταν το μόνο ελεύθερο Ορθόδοξο κράτος. Όλοι οι άλλοι Ορθόδοξοι πληθυσμοί ήταν υποτελείς. Άρα λοιπόν η Ρωσία εμφάνιζε αυτή τη διάσταση. Από το 1850 η Ρωσία περίπου χοντρικά αρχίζει και παίζει το χαρτί του πανσλαβισμού. Εκεί η επιρροή της, ενώ πριν υπονόμευε την Αυστρο-Ουγγρική Αυτοκρατορία και κυρίως την Οθωμανική, τώρα προσπαθεί να επικεντρωθεί στην Ανατολική Ευρώπη. Η τρίτη φάση, που ήταν και η πιο επικίνδυνη διότι είχε παγκόσμιο διάσταση, ήταν η Ρωσία που χρησιμοποιούσε τα κομμουνιστικά κινήματα σε όλο τον κόσμο ως στρατηγικές μειονότητες. Η τέταρτη φάση θεωρείται ότι σήμερα η Ρωσία προβάλλει τις παραδοσιακές αξίες, χρησιμοποιεί την Ορθοδοξία, στην Ευρώπη χρησιμοποιεί τα ταυτοτικά κινήματα και κόμματα, αλλά εδώ θα πρέπει να σημειώσουμε ότι υπάρχουν πραγματικά προβλήματα. Δεν τα δημιουργεί η Ρωσία. Υπάρχουν πραγματικά προβλήματα στην Ευρώπη και πραγματικά λάθη της ευρωπαϊκής και της δυτικής πολιτικής, τα οποία εκμεταλλεύεται η Ρωσία. Πατάει σε ένα κενό. Τώρα, στην Αφρική, η εμπλοκή κλιμακώθηκε φυσικά μετά την αναγνώριση της αυτοκεφαλείας, αλλά αυτό ήταν ουσιαστικά η δικαιολογία των Ρώσων. Η προπαγανδιστική εικόνα είναι ότι η Ρωσία είναι ένα κράτος το οποίο προωθεί παραδοσιακές αξίες, είναι ένα επιχείρημα το οποίο δουλεύει στους πιο, ας τους προσδιορίσουμε, συντηρητικούς, πιο παραδοσιακούς αφρικανικούς πληθυσμούς σε θέματα αξιών σε σύγκριση, για παράδειγμα, με την Ευρώπη. Και φυσικά είναι ένα ευρύτερο παίγνιο για να δημιουργηθούν αντιδυτικές συμμαχίες εντός του ΟΗΕ. Σύμφωνα με στοιχεία των ίδιων των Ρώσων, της Πατριαρχικής Εξαρχίας της Αφρικής, δεν ξέρω κατά πόσον είναι έγκυρα. Σύμφωνα λοιπόν με όσα αναφέρουν οι ίδιοι, έχουν 200 ενορίες σε 29 κράτη, με μόνιμη παρουσία σε 17 και 218 ιερείς. Το έμβλημά τους. Τώρα εδώ κάποιες δηλώσεις. Βλέπετε, να δούμε τη ρωσική προπαγάνδα, ότι πρέπει να προστατευτούν από τη Ρωσία με ισχύ, δηλαδή είναι αυτή η έμφαση στη Ρωσία ως πολύ ισχυρό κράτος, άρα μια αξιόπιστη παρουσία. Και καθώς φυσικά το αποδίδουν ότι υπήρξε αίτημα του αφρικανικού κλήρου για την ίδρυση της εξαρχίας και όχι πρωτοβουλία του Κρεμλίνου, καταλαβαίνετε ότι πώς το εμφανίζουν. Όμως αυτό που πρέπει να θυμόμαστε είναι ότι υπάρχουν πραγματικά προβλήματα. Υπάρχει καταδίωξη χριστιανών από Ισλαμιστές, κάθε μέρα ακούμε σφαγές, υπάρχουν πολύ σοβαρά προβλήματα
στην υποσαχάριο Αφρική, κάτι που δεν συμβαίνει στην Αίγυπτο που υπάρχει ένα αξιόπιστο κράτος, αλλά στην υποσαχάριο Αφρική οι κρατικές δομές είναι ανεπαρκείς έως ανύπαρκτες. Υπάρχει παράδοση αντιδυτικισμού λόγω της απικιακής παρουσίας στο παρελθόν και φυσικά υπάρχει και το επιχείρημα ότι δεν είναι απλώς όταν προσχωρείς στη Ρωσική Ορθόδοξη Εκκλησία, δεν προσχωρείς απλώς σε μια εκκλησία, αλλά είναι όλο το πακέτο. Είναι και η Ρωσία από πίσω που θα σε στηρίξει. Είναι ένα επιχείρημα λοιπόν το οποίο προβάλλεται συστηματικά. Τώρα, πώς ακριβώς γίνεται η διείσδυση, αυξημένη χρηματοδότηση, επιχορηγήσεις, θεολογικά σεμινάρια, ακόμη και τους συγγενείς επιδοτούν. Υπάρχει όλη αυτή η ρητορική ότι οι Έλληνες είναι μια μειονότητα ηγετική η οποία έχει χρησιμοποιηθεί και στο παρελθόν από τους Ρώσους για να υπονομεύσει τα ευρύτερα δίκτυα του ελληνισμού και παραδοσιακών αξιών δίνουν μια έμφαση σε αυτές οι Ρώσοι, όχι μόνο σε εκκλησιαστικό επίπεδο, αλλά και το επίσημο καθεστώς πλέον προάγει αυτή την εικόνα ότι η Ρωσία είναι ο υπερασπιστής των παραδοσιακών αξιών της οικογένειας, της ηθικής, η οποία πλήττεται από νομοθετικές πρωτοβουλίες ή οτιδήποτε της Δύσης. Κάποιες έτσι τώρα ενδεικτικές περιπτώσεις που σταχυολόγησα, στην Κένια για παράδειγμα, σε κάποια συνέντευξη που είχα δει σε ρωσικά μέσα ενημέρωσης, έχουμε λοιπόν, παραδέχονται κάποιοι ιερείς ότι έχει διπλασιαστεί ο μισθός τους, υπάρχουν πληρωμένες σπουδές κτλ. Πρακτικές λοιπόν, τις οποίες τις εφάρμοζε η Ρωσία και ως Σοβιετική Ένωση. Αυτό έκανε παλιά, πήγαιναν όλοι στη Σοβιετική Ένωση να σπουδάσουν κτλ. Το ίδιο κάνει και τώρα. Στην Ουγκάντα φτιάχνουν ένα μεγάλο θρησκευτικό κέντρο με τη στήριξη της κυβέρνησης. Βλέπετε πάλι σεμινάρια και διαπλοκή φυσικά με κρατικές εταιρείες στη Ρωσία, με χρηματοδότηση. Είναι ένα ευρύτερο λοιπόν πλέγμα, είναι όλο αυτό το σύστημα των σιλοβίκ, των αξιωματούχων στη Ρωσία, το οποίο περιβάλλει τον Πούτιν, το οποίο ελέγχει την οικονομία. Στη Ρωσία δεν ελέγχουν οι ολιγάρχες το σύστημα. Είναι ένα σύστημα αξιωματούχων κρατικών οι οποίοι ελέγχουν την οικονομία. Πάει αντίστροφα. Και όλο αυτό λοιπόν ουσιαστικά προωθεί το ρωσικό ιμπεριαλισμό. Ποιοι είναι οι στρατηγικοί στόχοι της Ρωσίας? Η αποδυνάμωση του Πατριαρχείου της Αλεξανδρίας, να δημιουργηθεί μια βάση για τη δυτική προπαγάνδα. Η Αφρική είναι μια αναπτυσσόμενη ήπειρος και θα είναι και λόγω πολύ μεγάλης αύξησης του πληθυσμού, θα είναι ένα από τα επίκεντρα πλέον της γεωπολιτικής ισχύως. Απλώς υπάρχει αυτή η πολυδιάσπαση, η εθνοτική και η κρατική. Να έχουν πρόσβαση σε φυσικούς πόρους, να μπορούν να πουλάνε τα όπλα και φυσικά να βελτιωθεί και η διεθνής εικόνα της Ρωσίας. Για παράδειγμα, τώρα με τη ρωσική εισβολή στην Ουκρανία, πολύ συχνά η ρωσική προπαγάνδα παίζει πιο χαρτί. Λέει, εντάξει, ποιος στηρίζει την Ουκρανία? Η Ευρώπη, η Βόρειος Αμερική και η Οκεανία. Ο υπόλοιπος κόσμος κρατάει μια αφινταλαντευόμενη στάση. Αλλά πώς μπορείτε και λέτε ότι όλη η διεθνής κοινότητα είναι με την Ουκρανία? Είναι λοιπόν έξυπνα προπαγανδιστικά κόλπα της Ρωσίας και φυσικά παρουσιάζουν μια δομική συνέχεια, διότι το ερεινό σύστημα εξουσίας στη Ρωσία είναι όλοι είτε πρώην αξιωματούχοι της ΚΚΜ, του Σοβιετικού συστήματος. Και χρησιμοποιούν την ίδια επιχειρηματολογία, αλλά με μεταλλάξεις πλέον, όχι έμφαση στον κομμουνισμό, αλλά στη θρησκεία πολύ συχνά. Άρα λοιπόν εδώ όμως θα πρέπει να κάνουμε και να αναφέρουμε, να μην αποδίδουμε μόνο, να μην περιγράφουμε μόνο τι κάνουν οι άλλοι, αλλά και το τι δεν κάνουμε εμείς ως Δύση. Πολύ συχνά, για παράδειγμα, η Δύση έχει υιοθετήσει μια στάση αντιθρησκευτική, αντιχριστιανική. Άρα, λοιπόν, υπάρχει ένα κενό. Υπάρχει μια χριστιανοφοβία, δυστυχώς, εντός της Δύσης. Το βλέπουμε σε όλες τις δυτικές κοινωνίες. Είναι πολύ ενδεικτικό πώς παρουσιάζονται στα διεθνή μέσα, στο BBC, σε άλλα, οι ισλαμιστικές επιθέσεις στην Ιγυρία. Δεν θα δείτε πουθενά αναφορά σε Ισλαμιστές. Θα λένε, για παράδειγμα, ότι κάποιοι κάπου επιτέθηκαν. Ή λέει ότι είναι, οικονομικά, δηλαδή ότι είναι βοσκοί, και τους τρώνε, τους πειράζουν γιατί... Αυτά είναι όλα προκατηλημένη παρουσίαση πραγματικοτήτων που δεν θέλουν να τις αναφέρουν. Υπάρχει λοιπόν δυστυχώς μια αντιχριστιανική ατζέντα σε πολλά δυτικά μέσα και αυτό το κενό το εκμεταλλεύεται η Ρωσία. Και εδώ σας έχω βάλει μια άλλη ενδεικτική περίπτωση. Το 2003 υπήρχε μια συζήτηση στην Ευρώπη για το Σύνταγμα της Ευρώπης και υπήρχε ένα προσχέδιο για το προήμιο. Εκεί η Γαλλία, λόγω της έμφασής της στην κοσμικότητα, αρνήθηκε να υπάρξει αναφορά στη χριστιανική προέλευση. Και αρνηθήκαν μάλιστα να υπάρξει αναφορά και στην αρχαία Ελλάδα.
άλλοι. Δηλαδή, εδώ βλέπετε μια συμπλεγματική αντίληψη που έχει η Ευρώπη. Ξαφνικά, ας πούμε, έπεσε από τον ουρανό η σημερινή Ευρώπη, δεν έχει ρίζες. Δεν ήταν ο χριστιανισμός, δεν ήταν η αρχαία Ελλάδα. Είναι κάτι ασαφές τι είναι η Ευρώπη. Και αυτό είναι ένα κενό στο οποίο πατάει ακριβώς η Ρωσία. Τι θα μπορούσε να γίνει λοιπόν? Να ενισχυθεί η χρηματοδότηση των εκκλησιαστικών δομών του Πατριαρχείου στην Αφρική, όχι μόνο από την Ελλάδα, αλλά και από την Ευρωπαϊκή Ένωση ή τις Ηνωμένες Πολιτείες. Να υπάρχει μια ενεργητική διπλωματική στήριξη των χριστιανών, η οποία πολύ συχνά δεν υπάρχει στην Αφρική. Και φυσικά, ως ερευνητές, να αναδείξουμε όσο γίνεται το θέμα, τμήμα του οποίου είναι και η σημερινή παρουσίαση. Σας ευχαριστώ πολύ. Κλείσαμε τον πρώτο κύκλο των βασικών εισηγήσεων και εδώ εγώ θα έλεγα να ακολουθήσει μια συζήτηση ούτως ώστε να έχουμε μια ευκαιρία να δούμε τα πράγματα πλέον πιο συνεκτικά και από τις τρεις τοποθετήσεις, οι οποίες η κάθε μία είχε έναν προσανατολισμό και έχει μια αναφορά σε διαφορετικά επίπεδα, άρα μια συζήτηση θα βοηθήσει έτσι να τα δούμε τα θέματα πιο συνολικά. Θα ξεκίναγα ζητώντας, νομίζω ότι από εδώ και πέρα από τους συμμετέχοντες στο πάνελ, όποιος θέλει, θα βάζω εγώ κάποια θέματα, προκειμένου να δίνω ερίσματα για κουβέντα. Νομίζω ότι αρχικά θα πρέπει να ξεκινήσουμε το σεβασμιότατο που είναι και από την Αλεξάνδρεια και από το Πατριαρχείο του Βλαντίμιρο και βλέπει από κοντά τα πράγματα, σε ένα σχόλιο αρχικό σε αυτά που έβαλε στο τραπέζι ο κύριος Κοτούλας, για να πάμε μετά στη συνέχεια στην κυρία Σταθοκώστα, η οποία βλέπει τα πράγματα με μια οπτική, για να βάλουμε εκεί ένα ζήτημα. Υπάρχει περίπτωση, υπάρχουν συνθήκες καθόλου σύγκλησης που θα μπορούσε ένα ψυχροπολεμικό και ανταγωνιστικό περιβάλλον μεταξύ Ορθοδόξων να πάει κάπου παραπέρα? Αλλά ξεκινήσουμε με τη σεβασμιότητα. Ευχαριστώ κύριε Τασιόπουλε. Να συγχαρώ και τους δύο μιλητές, γιατί μετέφεραν ακριβώς τα πράγματα όπως είναι σήμερα, τις καταστάσεις, και έτσι αυτό το ότι τα ερευνήσατε και ασχοληθήκατε με αυτά, εμάς μας δίνουν ελπίδα ότι κάποιοι μας σκέφτονται και αγωνίζονται. Δεν είμαστε μόνοι μας σε αυτόν τον αγώνα. Θέλω να κάνω ένα σχόλιο στα στοιχεία, όπως πολύ ωραία τα δώσατε. Αυτά παρουσιάζουν η προπαγάνδα τους φυσικά και τα fake news. Όμως στην πραγματικότητα δεν είναι. Ούτε 29 κράτη υπάρχουν, είναι νομίζω 7 τα κράτη, ούτε 200 ενορίες. Πηγαίνουν σε ένα χωριό, βρίσκουν κάποιον που είναι πιστός, του λένε έλα μαζί μας, αυτός πάει και λέει «Α, η ενορία αυτή ήρθε μαζί μας». Ούτε 218 ιερείς, πρέπει να είναι γύρω στους 120-150 και πάνε και έρχονται και αυτοί. Κάποιοι καταλαβαίνουν ότι δεν υπάρχει ελπίδα από εκεί και ξαναγυρίζουν. Είναι νωρίς για να πούμε νούμερα. Όμως θέλω να σημειώσω, να πω κάτι που έτσι έχω μέσα μου με αυτή την αντιδυτική προπαγάνδα. Όλοι με την εναντίον της Δύσης, της χριστιανικής Δύσης, γιατί αν δεν ήταν ο Χριστός, ποια Δύση θα υπάρχει? Θα ήταν η Ευρώπη αυτό που είναι σήμερα? Αν δεν είχε ανοίξει τα μυαλά ο Χριστός, θα ήταν αυτό που είναι η Ευρώπη σήμερα? Και υπάρχει αυτή η αντιδυτική προπαγάνδα και στο τέλος της ημέρας όλοι θέλουν να έρθουν να ζήσουν στη Δύση. Και η μεν και η δε. Λοιπόν, και θα σταθώ μόνο στο σημείο της Ουγκάντας, γιατί είναι η προπαγάνδα και τα fake news χτίζουν, λέει, πραγματικά το δηλώνουν ότι χτίζουν ένα κέντρο. Και με τη βοήθεια της κυβέρνησης. Ποια κυβέρνηση? Καμία κυβέρνηση στην Αφρική δεν στηρίζει τέτοια έργα και τέτοια προγράμματα. Μα καμία. Απλώς τι γίνεται? Πάνε οι πρέσβεις τους μπροστά, ανοίγουν το δρόμο, συναλλάσσουν με τους υπουργούς, κάνουν τις συμφωνίες τους και τους αφήνουν να κάνουν αυτό που θέλουν χωρίς να τους σταματούν. Αυτοί είναι, πηγαίνουν μπροστά, είναι εμπροστοφυλακοί, είναι οι πρεσβείες οι ρωσικές, που ξέρετε τώρα τι σημαίνει πρεσβεία ρωσική, να μην τα αναλύουμε τώρα. Λοιπόν, αυτό είναι. Ποια κυβέρνηση στηρίζει το έργο τους? Καμία απολύτως. Απλώς έχουν αυτό το προνόμιο να έχουν σε όλες τις χώρες πρεσβείες δυνατές. Είναι φιλορωσικές δυστυχώς οι περισσότερες αφρικανικές χώρες, γιατί ένιωσαν εγκατελειμμένοι, γιατί τους αφήσαν μόνος τους και η Ευρώπη με τα sanctions και με τα αυτά και με τις αποικιοκρατίες και με όλα τα κατάλοιπα αυτών των χρόνων.
Και έτσι τραβούσαν προς την πλευρά της Ρωσίας όταν είχαν ανάγκη να τους δώσουν όπλα για τους εμφύλιους, για να αγοράσουν τα ουράνια, να αγοράσουν όλο αυτόν τον ορυκτό πλούτο που έχει η Αφρική. Και έτσι είναι γεγονός ότι υπάρχει φιλορωσικό πνεύμα στην Αφρικανική Ήπειρο. Έγινε και η προπαγάνδα στον πόλεμο ότι δεν αφήναν τους Αφρικανούς φοιτητές να φύγουν από την Ουκρανία όταν έγινε ο πόλεμος, ήταν ένα καθαρά ψέμα αυτό. Και όμως αυτό επικράτησε στην Αφρική, ότι δεν θέλανε οι Ουκρανοί τους να φυγαδεύσουν τους Αφρικανούς, αλλά να σκοτωθούν εκεί στον πόλεμο. Είναι όλα προϊόν προπαγάνδας, αλλά δυστυχώς δεν είναι κάτι καινούριο. Τα ξέρουμε και εσείς καλύτερα ιστορικοί περισσότερο από εμάς. Επαναλαμβάνονται εδώ και πολλά χρόνια. Ευχαριστώ. Ναι, δεν νομίζω ότι έχω κάτι να προσθέσω. Απλά θέλω να συγχαρώ και τον τρίτο εισηγητή, γιατί κινηθήκαμε περίπου στο ίδιο πνεύμα και εκείνος συμπλήρωσε κάποιες προτάσεις πολύ ουσιαστικές. Μία από αυτές επεσήμανα, που είναι η χρηματική βοήθεια. Δηλαδή, δυστυχώς, βλέπουμε ότι το χρήμα, η οικονομία κινεί τα πάντα και μια ενίσχυση του Πατριαρχείου Αλεξανδρίας και πάσης Αφρικής θα ήταν αποφασιστική για να ρυθμιστούν κάποια ζητήματα της Μαύρης Υπήρου των χριστιανών, οι οποίοι πραγματικά υπόκεινται σε διωγμούς. Και ήθελα κάτι που το είχα σημειώσει, αλλά δεν το ανέφερα στην εισήγησή μου, ότι είχε φανεί αυτή η ρωσική προδιάθεση έτσι να επιβληθεί, να αναδειχθεί, να αναγνωριστεί ως ο προστάτης των χριστιανών από τη στιγμή που ξεκίνησε να μιλά για διωγμούς των χριστιανών και να υπερασπίζεται τέλος πάντων πρώτη εκείνη τους διωκόμενους. Πράγμα που πραγματικά δεν έκανε η Ευρώπη. Έτσι. Άφησε, όπως ακριβώς περιγράφει στην τελευταία εισήγηση, η κατάσταση να κυλήσει ανεξέλεγκτη. Και βέβαια, από τη δική μου την πλευρά, έτσι, φοβάμαι ότι στο μέλλον όλες αυτές οι προσπάθειες που κάνουμε για ενότητα ανακόπτονται από κάποιες νεότερες εξελίξεις. Είτε είναι οικονομικές πολιτικές, είτε είναι κοινωνικές, έτσι, σε επίπεδο κοινωνίας, διεκδικήσεων, αξιώσεων κτλ. Καθόλου κοινωνική συγκρότηση. Μπορούμε να συζητήσουμε για κοινωνική συγκρότηση στην Αφρική. Είναι μια ήπειρος η οποία είναι αχανής, ένα ελντοράντο γεωπολιτικών ανταγωνισμών. Εκτός από τη Ρωσία και τη Δύση, είναι ισχυρή η διείσδυση που έχει κάνει η Κίνα με δάνεια και με έργα υποδομής, τα οποία δεν θα μπορέσουν να τα αποπληρώσουν οι αφρικανικές χώρες. Άρα οι βάσεις, οι υποδομές της Αφρικής των διαφόρων χωρών στο τέλος θα είναι στα χέρια της Κίνας. Η Ρωσία βεβαίως είναι πιο επιθετική, ακολουθώντας παλαιότερα παραδείγματα από και πρότυπα και μοντέλα από τη Σοβιετική Ένωση. Αλλά μιλώντας για την Αφρική και με την οπτική που έχει το Πατριαρχείο Αλεξανδρίας πέραν της Αιγύπτου, σαν Αφρική, μπορούμε να συζητήσουμε για ποιες χώρες και για ποιες καταστάσεις. Όταν το τέλος της απεικιοκρατίας στην ουσία του 50 οδήγησε τις περισσότερες από αυτές τις χώρες με την εμπειρία των 70 ετών, περίπου 60-70 ετών τώρα, είναι failed state. Είναι χώρες οι οποίες δεν φτάσαν ποτέ σε ένα μίνιμουμ ευημερίας, μια λογική ισότητας, τέλος πάντων, μιας ανάπτυξης ισόρροπης μες στην κοινωνική τους δομή. Δεν μπορέσαν να προχωρήσουν καθόλου στο να εξελίξουν πολιτεύματα, συνοχή, έναν ανθρωπισμό, έναν ουμανισμό βασικό για τους ίδιους τους λαούς. Τα παιδιά είναι στους εμφυλίους, οι γενοκτονίες, εκεί δεν λέγονται γενοκτονίες, είναι σε ένα επίπεδο φυλών, είναι διαδοχικές.
με την οπτική του Πατριαρχείου ποιες χώρες βλέπουμε και, εν πάση περιπτώσει, ποια πραγματικότητα βλέπουμε εκεί. Sorry, θα έρθω μετά στο γεωπολιτικό, αλλά συνδέεται. Κοιτάξτε, είναι ένας διαρκής αγώνας και ό,τι κάνουμε το κάνουμε για τους ανθρώπους. Κάνοντας πράξη αυτό που είπε αγάπη ο Χριστός, χωρίς διακρίσεις. Όπως λέει και η Αγία Γαβριλία, ούτε που πας, ούτε πως πας, ένα έχει σημασία το ποιόν και το ποσόν της αγάπης που δίνεις παντού χωρίς διακρίσεις. Δεν ψάχνουμε τα βαθύτερα, γιατί δεν είμαστε τεχνοκράτες, είμαστε απλοί άνθρωποι που προσπαθούμε ό,τι έχουμε να το μοιραστούμε με αυτούς τους ανθρώπους. Οι οποίοι προσπαθούν, βλέπουν, λέει, γιατί γίνονται Ορθοδόξοι, γιατί βλέπουνε. Έρχονται, δεν κάνουμε προσιλητισμό, δεν βγαίνουμε στον δρόμο, είναι ανοιχτές οι πόρτες μας, έρχονται, βλέπουν ποιοι είναι αυτοί οι άνθρωποι. Και όταν δούνε ότι ήμασταν ιδιωτελώς εκεί για να βοηθήσουμε, έρχονται κοντά μας και μένουν κοντά μας όπως αυτά τα παιδιά. Όμως, δεν τους αφήνουν ήσυχους οι άλλοι. Δηλαδή, με όλες τις προοπτικές, με όλη την καλή διάθεση, όποιος πάει δημοκρατικά, έχει εκλεγεί πρόεδρος ή πρόεδρος και πάει να ξεκινήσει τον αγώνα του, δεν τον αφήνουνε. Θα πέσουν οι μεγάλες δυνάμεις, αυτές οι επιχειρήσεις, οι πολυεθνικές που εκμεταλλεύονται τον πλούτο της Αφρικής, που έχει μοναδικό πλούτο, που δεν τον έχουμε στην Ευρώπη, και δεν θα τον αφήσουν να προχωρήσει. Ή θα τον πάρουν μαζί τους, ή θα τον διαλύσουν και θα του ξεκινήσουν ένα εμφύλιο που θα του κόψει τα πόδια και θα τελειώσει όλη αυτή η προσπάθεια για εξυγχρονισμό και για να προσπαθήσει να βοηθήσει την πατρίδα του. Και που καταλήγουμε στο ίδιο αποτέλεσμα. Υπάρχει θέληση, υπάρχει προσπάθεια, αλλά είναι οι συνθήκες τέτοιες που δεν αφήνουν. Γι' αυτό απελπίζεται κι άλλος και μπαίνει στη βάρκα και προσπαθεί, σου λέει, στην Ευρώπη πως είναι τα καλύτερα τα πράγματα. Μια οτοπία είναι βέβαια και αυτό, γιατί αν ξέραν τι είναι πραγματικά η Ευρώπη, αλλά τουλάχιστον έρχεται και νιώθει ελεύθερος. Μπορεί να βήξει ελεύθερα, μπορεί να φωνάξει ελεύθερα, μπορεί να βγει στον δρόμο να διαδηλώσει ελεύθερα, να μιλήσει ελεύθερα, να πιστεύσει ελεύθερα, να αγαπήσει ελεύθερα, να κάνει τα πάντα χωρίς να έχει αυτή τη θηλιά στο λαιμό. Πάμε στη γεωπολιτική. Άρα, για να το κλείσουμε έτσι το σημείο, η αποικιοκρατία των κρατών είχε τουλάχιστον μια πολιτική ευθύνη τα κράτη και κυβερνήσεις. Η κατάσταση σήμερα που θεωρείται ότι είναι ανεξάρτητες χώρες, με τις εταιρείες μέσα να κάνουν το δικό τους κτηνώδες και γκρίζο παιχνίδι, είναι χειρότερο. Δεν είναι ανεξάρτητες, είναι ακόμα κάτω από τον κλειό. Άφησε και τα καλά της η αποικιοκρατία, άφησε και τα κακά. Πάντως, αν δούμε εμείς από τα εθνικά κράτη τα δικά μας, πώς εξελίχθηκαν, όταν αποκτήσαν την αυτονομία τους και την ανεξαρτησία τους, με το πέρασμα των δεκαετιών, αποκτήσαν και μια τέλεια. Ναι. Αποκτήσαν μια συγκρότηση, ενώ και πριν από αυτό υπήρχε ένα πλαίσιο κοινωνικής συνοχής, που στην Αφρική δεν το βλέπουμε. Είναι δύσκολο, ίσως σε 50 χρόνια. Ναι. Αλλά έχουμε φτάσει σήμερα να μας κατηγορούν και εμάς τους Έλληνες για αποικιοκράτες εκεί, οι φίλοι μας. Ναι. Οι ομόδοξοι, που είναι τραγικό. Θα επιστρέψουμε σε αυτό. Γι' αυτό θα πάμε στον κύριο Κοτούλα. Οι Έλληνες στην Αίγυπτο θεωρούνταν μια ελίτ. Και γι' αυτό ο Νάσερ τους έδιωξε μαζί με όλους τους άλλους ξένους. Η παράδοση των Ελλήνων στην Αίγυπτο δεν ήταν καταπιεστική, δεν ήταν βίαιη, ήταν όμως ελίτ. Ήταν στην πάνω μεγαλοαστική τάξη, για να το πούμε έτσι. Στην παρούσα φάση η Αφρική είναι ένα ελντοράντο γεωπολιτικό που συγκρούονται δυνάμεις μεγάλες, κεντρικές, με αθέμητα μέσα κατά βάση και όχι με θεμητά, διότι η Αφρική δεν εμπίπτει σαν πλαίσιο εκεί που θα τους ζητήσουν απολογισμό, άρα έχουν μισθοφόρους, έχουν καθεστώτα, κάνουν κινήσεις διατρίτων και μέσα σε αυτό όλο το πλέγμα έχουμε εμείς εκεί το Πατριαρχείο Αλεξανδρίας και Αφρικής, το Ελληνοορθόδοξο, το οποίο δοκιμάζεται από την πίεση, διότι η Ελλάδα δεν μπορεί να στηρίξει το Πατριαρχείο της όπως αντίστοιχα
η Ρωσία την εξαρχία, τη διάσπαση αυτή που προσπαθεί να οργανώσει το δικό της δίκτυο. Άρα, εάν το δούμε εμείς τώρα γεωπολιτικά, ποιοι είναι οι συμμαχοί μας? Ναι. Από αυτή την οπτική και εκκλησιαστικά το ξαναβλέπουμε. Στην Αφρική ουσιαστικά είναι ένα τεράστιο παίγνιο όπου η Ρωσία ασκεί την στρατιωτική ισχύ και την εκκλησιαστική παρουσία, η Κίνα την οικονομική παρουσία και υπάρχει φυσικά τώρα τελευταία και η παρουσία της Τουρκίας, η οποία συνεργάζεται με τα ρωσικά δίκτυα. Άρα έχουμε λοιπόν μια τριπλή διείσδυση αυτού του ατύπου άξονα Ρωσίας, Κίνας, Τουρκίας και στην Αφρική και σε άλλες περιοχές του πλανήτη. Πέτυχαν ουσιαστικά να διώξουν τους Γάλλους από το Σαχέλ και διότι η Γαλλία έχει και αυτή μεγάλα προβλήματα και τελικά αποδείχτηκε αναξιόπιστη στρατιωτική της παρουσία. Πέτυχαν λοιπόν να διώξουν τους Γάλλους με το πρόσχημα του αντιαπτυακού αγώνα. Εκεί υπήρξε καθαρά συνεργασία και Τούρκων και Ρώσων. Ποιοι είναι οι σύμμαχοί μας? Οι σύμμαχοί μας ουσιαστικά είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση, αν αποφασίσει βέβαια να διαδραματίσει κάποιο ρόλο, διότι η Ευρωπαϊκή Ένωση σε διεθνές επίπεδο είναι ανύπαρκτη, σε στρατηγικό επίπεδο είναι μόνο μια οικονομική παρουσία. Για παράδειγμα, μέσα στην αυλή της στην Ουκρανία, η Ευρωπαϊκή Ένωση αδυνατεί να παράσχει αξιόπιστη στρατιωτική βοήθεια στην Ουκρανία. Η Βόρειος Κορέα δίνει περισσότερα πυρομαχικά στην Ρωσία από ότι δίνει ολόκληρη η Ευρωπαϊκή Ένωση στην Ουκρανία. Και τώρα προσπαθούν αυτό να το βελτιώσουν. Η σύμμαχή μας ουσιαστικά θα ήταν η έμφαση, πολύ καλύτερα φυσικά δεν θα τα αναλύσω εγώ, θα τα είπε ο Σεβασμιότατος, η έμφαση ακριβώς του ελληνικού δικτύου στο ότι είναι ο αρχαίος, έτσι, το κατεξοχήν, ο θεσμός, ο αυθεντικός της εκκλησιαστικής χριστιανικής παρουσίας. Τώρα το ευρύτερο γεωπολιτικό παίγνιο είναι, όπως είπαμε, ότι η Ρωσία προσπαθεί, αυτό που κάνει είναι να κάνει το βρώμικο παιχνίδι, ας το πούμε έτσι, και στην Ουκρανία. Υπάρχουν δύο θεωρίες, για την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία. Υπάρχει μια ερμηνεία του ουσιαστικά κάνει το βρώμικο παιχνίδι του άξονα Ρωσίας-Κίνας, με την έννοια ότι απομακρύνει την ένταση, την προσοχή των Αμερικανών, αν δεν υπήρχε ο πόλεμος, από τον ειρηνικό. Δηλαδή ότι η Ρωσία αναλαμβάνει συνειδητά το κόστος να μπει στον πόλεμο, ώστε να εξυπηρετήσει να μην επικεντρωθεί η Δύση, απερίσπαστη πλέον, στην αντιπαράθεση με την Κίνα. Άρα εμέσως ευνοείται και η Κίνα. Μια άλλη βέβαια ερμηνεία θα έλεγε ότι η Κίνα δεν θέλει να διαταραχθούν τα οικονομικά δίκτυα στην Ευρασία, άρα ο πόλεμος ζημιώνει τα συμφέροντά της. Αυτά, ξέρετε, είναι εξελίξει ερμηνείες. Άλλοι λένε ότι ακόμη και η περίπτωση της Χαμάς που επιτέθηκε στο Ισραήλ είναι και αυτό ένα άλλο μέτωπο που άνοιξε η Ρωσία για να αυξήσει την πίεση. Είναι λοιπόν ένα τεράστιο παίγνιο. Οι Ρώσοι είναι πάρα πολύ ικανοί στην προπαγάνδα. Έχουν παράδοση εδώ και έναν αιώνα τουλάχιστον από τη Σοβιετική περίοδο και καταφέρουν λοιπόν και υπονομεύουν την παρουσία και του ελληνισμού και θα πρέπει να, και ένα τελευταίο σχόλιο, καμιά φορά σκέφτομαι πώς το βλέπουν οι Ρώσοι. Σκεφτείτε ότι λένε πώς είναι δυνατόν ένα έθνος 10-11 εκατομμυρίων όπως οι Έλληνες να έχει τέτοια παρουσία ακόμη στην Ορθοδοξία και εμείς που είμαστε η Ρωσία με την ισχύ, έτσι, τα εκατομμύρια μας, το δεύτερο ισχυρότερο κράτος στον κόσμο, ίσως μας βλέπουν λοιπόν σαν ένα ενοχλητικό παρελθόν το οποίο θέλουν να εξαλείψουν, παρόλο που χριστιανοί έγιναν φυσικά από την Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Θα θέλα να είμαστε ένα εκκλησιαστικό, θρησκευτικό προτεκτοράτο, θα ήταν λογικό. Εμείς έχουμε το βάθος της ιστορίας και αυτή τον όγκο, αλλά δεν τους έχει προκύψει. Αν γυρίσουμε τώρα στην ροή την κανονική και πάμε να το ξαναδούμε εκκλησιαστικά. Πώς νιώθετε εσείς? Έχουμε μια Ελλάδα του Μεγάλου Αλεξάνδρου στην ουσία, στην Ανατολή. Και έχουμε και ένα πατριαρχείο, το Ελληνοορθόδοξο, που είναι με βάση την Αλεξάνδρεια, την Αίγυπτο, αλλά την Αλεξάνδρεια, την πιο ευρωπαϊκή ελληνοκεντρική πόλη της Αιγύπτου. Και είμαστε στη φάση που βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή. Θέλω να ρωτήσω αρχικά το Σεβασμιότατο και μετά την κυρία Σταθοκώστα, ποιες είναι οι συμμαχίες μας, πού θα βασίσουμε τα επόμενα χρόνια την παρουσία μας και γιατί όχι την ενίσχυσή μας, γιατί η αίσθηση που υπάρχει στην Αθήνα
σε εμάς που ασχολούμαστε με την ανάλυση, με τη γεωπολιτική ανάλυση και με τα δεδομένα, είναι ότι οι συνθήκες επί ΣΥΣΥ είναι ενδιαφέρουσες ως προς το Ελληνοορθόδοξο και όχι μόνο το Πατριαρχείο ή τα Πατριαρχία της Ανατολής. Ας αφήσουμε το Ιεροσόλυμα τα υπόλοιπα που είναι πιο αραβόφωνα. Παίζει ρόλο και γεωπολιτικά και αυτή η σύγκληση της Μεσογείου. Ελλάδα, Κύπρος, Αίγυπτος, Ισραήλ, Εμιράτα, Σαουδική Αραβία, Ινδία. Πώς θα το δούμε τώρα? Κοιτάξτε, δεν θέλω να πω ότι είμαστε μόνοι μας, γιατί έχουμε το Θεό. Εκκλησιαστικά δηλαδή δεν έχουμε και μεγάλη συμπαράσταση σε αυτόν τον αγώνα και τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε, αν εξαιρέσουμε μόνο τις εκκλησίες που έχουν ήδη αναγνωρίσει την αυτοκεφαλία της Ουκρανίας. Οι υπόλοιπες εκκλησίες σιωπούν. Όμως από τη Ρώμη, ο Πάπας της Ρώμης τον περασμένο Φεβρουάριο κάλεσε τον Πατριάρχη στο Βατικανό για να ακούσει και να δει από τον ίδιο τον Πατριάρχη τι ακριβώς συμβαίνει στην Αφρική. Έχουμε τους ανθρώπους που αγαπούν και σκέφτονται και στηρίζουν αυτή τη μικρή Ελλάδα, όπως είπατε. Ο ελληνισμός δεν μπορεί να σβήσει ποτέ από την Αίγυπτο. Έχει βάλει τη σφραγίδα το Μέγας Αλέξανδρος. Κάτι πολύ ωραίο που λέει ο Πατριάρχης μας πάντοτε, είμαστε εδώ, λέει, και περπατώ στην παραλία της Αλεξάνδριας, για όταν βγει η Γοργόνα και με ρωτήσει να της πω ναι, ζει ο Μέγας Αλέξανδρος, μην ανησυχείς, είναι εδώ. Θα κρατάμε θερμοπύλες πάντοτε. Όταν χάνουμε καμιά φορά την κουράγιο μας και την ελπίδα μας, βλέπουμε όλα αυτά που φτιάξαν οι Έλληνες εκεί και εδώ στην Ελλάδα και στην Αίγυπτο, οι μεγάλοι ευεργέτες, και παίρνουμε κουράγιο. Πάμε μια βόλτα στον Νείλο από το Λούξορ μέχρι το Ασουάν και βλέπουμε τη δεξιά πλευρά τι φτιάξαν οι Πτολεμαίοι και οι Έλληνες και το λένε με περηφάνεια Αιγύπτιοι, και αυτό γεμίζεις και λες τι είμαστε. Αυτή η μικρή χώρα τι έφτιαξε, τι δημιούργησε, και συνεχίζουμε τον αγώνα τον καλό. Ναι, ευχαριστώ. Βέβαια, ο ρόλος, η αποστολή του Πατριαρχείου Αλεξανδρίας είναι η ιεραποστολή, είναι ο εκχριστιανισμός όλων αυτών των πληθυσμών και η μετάδοση αυτής της σημαντικής, της πολύτιμης παράδοσης στους ντόπιους πληθυσμούς. Και είναι πρωτοπόρο βέβαια το Πατριαρχείο Αλεξανδρίας, το οποίο καλεί στην ιεροσύνη Αφρικανούς, τους βοηθά να πάρουν το μέλλον του τόπου τους, τέλος πάντων, στα δικά τους χέρια. Αυτός ο κόσμος, νομίζω, είναι οι σύμμαχοι του Πατριαρχείου, οι ντόπιοι πληθυσμοί δηλαδή, που καταλαβαίνουν ότι στο Πατριαρχείο βρίσκουν πραγματικά την Εκκλησία, και είναι βέβαια και ο υπόλοιπος χριστιανικός κόσμος οργανωμένος στην οικουμενική κίνηση, στο Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών, το οποίο έχει την δυναμική, έχει τις κατάλληλες επιτροπές για να βροντοφωνάξει τα δίκαια των χριστιανών της Αφρικανικής Υπήρου. Ξέρετε, υπήρχε ειδικό κλιμάκιο για τη Μέση Ανατολή, έτσι στο Παγκόσμιο Συμβούλιο, και εδώ μπορούμε να αναφέρουμε τον εκπρόσωπο, τον πατέρα Γεώργιο Τσέτσι, από την πλευρά του Οικουμενικού Πατριαρχείου, ο οποίος υπηρέτησε και στην Ελλάδα, όταν η Ελλάδα ήταν στον άξονα αυτόν, ανήκε στη Μέση Ανατολή, και τις χώρες της Μέσης Ανατολής, για να μπορέσουν να αναπτυχθούν, να σταθούν στα πόδια τους στις δεκαετίες έτσι, του 50, του 60, έως και τη δεκαετία του 70, αλλά και έως και σήμερα. Για να καταλήξω δηλαδή, ο χριστιανικός κόσμος, όταν χρειάζεται, έχει τα θεσμικά όργανα για να προσπίσει κάποια δικιά του.
Ωστόσο όμως υπάρχουν αυτές οι παραφωνίες, να εδώ που είπαμε για το Πατριαρχείο Αλεξανδρίας έτσι και το Βατικανό. Άμα αυτή η γέφυρα κοπεί, αντιλαμβάνεται ότι έχει αμέσως συνέπειες στη γενικότερη πορεία έτσι, του Πατριαρχείου. Γι' αυτό η εξωστρέφεια στην Ορθόδοξη Εκκλησία, οι συνεργασίες, η συμμετοχή έτσι, στην οικουμενική κίνηση είναι βήματα προς την ενίσχυση των θέσεών τους ευρύτερα στο εκκλησιαστικό και στο διεθνές σκηνικό. Ο χρόνος τελείωσε. Ένα σχόλιο τελικό. Ναι, ότι δεν είναι απλώς εκκλησιαστικό λοιπόν το ζήτημα, όπως ανέφερα και προηγουμένως. Είναι ένα τεράστιο παίγνιο γεωπολιτικής ισχύως και ανταγωνισμού, στο οποίο η Ρωσία δεν θα σταματήσει. Θα συνεχίσει, διότι η Ρωσία είναι το κατεξοχήν επεκτατικό και εμπειριαλιστικό κράτος στη μακρά ιστορική διάρκεια. Απλώς γνωρίζει φάσεις, πώς να το πω, ύφεσης και επέκτασης. Και αυτή ακριβώς η αντιπαράθεση θα συνεχιστεί και τις επόμενες δεκαετίες. Κάπου εδώ θα κλείσουμε. Ο χρόνος τελείωσε. Νομίζω ότι κατορθώθηκε από το πάνελ να δοθούν ορισμένες οπτικές σε ένα πολυσύνθετο ζήτημα που δεν είναι μόνο το Πατριαρχείο Αλεξανδρίας, αλλά όλη η Αφρική. Και το Πατριαρχείο Αλεξανδρίας αυτή τη στιγμή βρίσκεται υποπίεση από τη Ρώσικη Εκκλησία, αλλά σε γενικές γραμμές νομίζω ότι πετύχαμε έτσι να υπάρξει μία αντίληψη από διαφορετικές γωνίες μιας πραγματικότητας που ούτως ή άλλως ιστορικά την έχουμε μπροστά μας. Θέλω να ευχαριστήσω το Σεβασμιότατο, θέλω να ευχαριστήσω την κυρία Σταθοκώστα, τον κύριο Κοτούλα και όλους εσάς που μας παρακολουθήσετε. Καλή συνέχεια, καλό απόγευμα.